Δες εδώ τα stats του με Κασάντε. 2-0-21, μείον 1200 gold στο 14. Ονόματα, ποια ονόματα! Να δούμε πώς το παίζεις αυτό. Εδώ πρέπει να φύγεις με kill, λεβέντη μου. Α, είναι λίγο περίεργο. Το heal έδωσε πάρα πολύ value και το κόμπο του Razork δεν πετυχαίνει τίποτα. Ο Razorkos φεύγει στον τοίχο και αυτό το gank δεν πήρε ούτε flash. Razork. Okay, ακούστε με λίγο. Ο Razork, ενώ έχει καλές ιδέες, εδώ πέρα ήταν λίγο εκτέλεση το θέμα. Και τώρα ο Relets κάνει το ανάλογο gank. Ο Lospa θα χάσει το flash του. Περίεργο game, περίεργη αρχή. Ο Razork δεν έχει εδώ το red buff, οπότε προσπαθεί τώρα να κάνουν slow για να κάνει combo. Αλλά δεν γίνεται. Θα ήθελαν σίγουρα να έχουν πάρει το flash από έναν παίκτη από την Navi. Δεν πειράζει, Razork, εμείς μαζί σου, ρε φίλε. Θα πάει να κάνει double scuttle ο Razork, αλλά εδώ μπορεί να φάει counter jungle. Ο Relets όμως παίρνει μια πολύ βαριά απόφαση να μην πάει στο jungle. Τον πιγκάρουνε. Razork, αν δεν έχει smite, δεν μπορείς να το κάνεις αυτό. Αν έχει smite, το ρασάρεις. Το σπρώχνεις από την άλλη. Το ρασάρεις. Smite και out. Flash. Ο Relets σε demon mode. Αν έχει combo, ξεφεύγει. Οκ. Ήρθε ο Lospa, boys. Και πήρανε 2 flash και ο Razork θα ξεφύγει με το heal και το shield από τον Lospa. Και κατάφερε να πάρει 2 scuttles. Είναι πολύ μπροστά στο matchup. Παιδιά, αυτό το reset timing από Lospa για να ανέβει πάρω να δώσει heal σαν jungler πρέπει να το φιλήσει στα χέρια μετά. Σου κέρδισε το matchup. Δεν είναι καν αστείο. Και είναι αυτό που είπαμε. Αν θέλει Fnatic να κερδίσει, πρέπει να περιορίσει τον Relets. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Το ότι ο Relets δεν ξεκινάει με το δεξί τουλάχιστον. Ο Razork βλέπετε δεν πάει στο red buff. Γιατί ξέρει ότι το red του είναι wardaρισμένο. Δεν θέλει να εμφανιστεί, οπότε πρέπει να περιμένουμε. Βλέπετε τα pings της μπλε ομάδας είναι ακριβώς πάνω στο που είναι ο Razork. Γιατί καταλαβαίνω ότι πρέπει να είναι εκεί. Δεν θα πω καλύτερο reset. Αν και είχε παραπάνω gold, δεν έκανε πολύ καλύτερο buy. Δεν αγόρασε καλύτερα αντικείμενα. Ο Πανούλης εδώ, παιδιά, έχει δύσκολη δουλειά. Και η δουλειά θα γίνει πολύ πιο δύσκολη όσο περνάει η ώρα. Γιατί η Gwen μόλις βγάλει items, ο Κασάντε δεν μπορεί να τανκάρει. Αλλά, να σας ρωτήσω κάτι. Σε ένα game όπου η Gwen δεν βαράει τον Κασάντε, ποιος σκοτώνει τον Κασάντε? Hello, Σάκη, καλησπέρα. Ο Ezreal, η Aurora, ο Ζιντζάο. Όλα αυτά τα picks δεν είναι καλά versus Κασάντε για να τον σκοτώσουν. Οπότε αυτή η Gwen έχει έναν έξτρα ρόλο. Που είναι να βγάλω αυτό το tank και να μην το αφήσω να τανκάρει όλο το damage που θα πετάξουμε. Δεν έχει τίποτα. Για άλλη μια φορά εδώ ο Razork λογικά κολλάρει ότι εγώ θα παίξω bot, δεν με ενδιαφέρει τίποτα. Πανούλη, πρόσεχε, πάρε το wave, ο αντίπαλος σου κάνει proxy, πιάσε και εσύ το wave, δεν θα κάνουμε τίποτα aggressive. Ο Razork λέει πάω δράκο, άρα ο αντίπαλος μου αν δεν έρθει δράκο είναι στο scuttle, οπότε παίξτε γύρω από το top scuttle ώστε να μην φάτε gank εκεί. Αυτό. Δεν μπορεί να καθαρίσει εύκολα σε ένα φινάς. Μπορεί, αλλά αν την πετύχει σε ένα CC, είναι η αρχή ώστε να περιορίσει την Gwen. Γιατί η Gwen, το πρόβλημα ποιο είναι, ότι έχει το W. Μόλις τελειώσει το W,
Καταλαβαίνεις πως δεν είναι τόσο δύσκολο η As να καητάρει. Ωραία, Δράκος για χαμένα Raptors είναι η ανταλλαγή για τώρα. Ένα καλύτερο early game από τον Razor, αλλά και ο Rilets θα πάρει τα levels του. Δεν είναι άσχημα ο Rilets, έχει φαρμάρει. Ulti από την Aurora για να πάρει το wave. Αν ήμουν ο Βλάντι θα έρχνα και εγώ ulti. Για να του πω παιδάκι. The thing though is, look at where the junglers now are going to be pathing, right? You're seeing that Zinzao pathing down towards that bottom side to pick all of his camps, whereas you're getting the reset now for where you can move back into that top half of the map, and you've got Krugs now in 45 seconds as well. Σουάπαραν και έδωσαν χρόνο στην Gwen να πιάσει το plate. Γιατί? Περίμενε λίγο. Τι παίζει με αυτό το swap τώρα? Ωραία, για να κάνουν οι Fnatic αυτό το swap θα χάσουν plate στο bot, plate στο top, θα χάσουν wave, τα quest τους μένουν πίσω. Για τα voids. Απλά θέλουν ο Κασάντε να μην παίξει στο mat. Αχ, να τον πηδήξει ανάποδα. Βέβαια τους πηγαίνει λίγο aggressive, αλλά ήθελε να τους πηδήξει ανάποδα, τον Πάρους τουλάχιστον. Έχει teleport, μπορεί να πάει back και να κάνει TP bot. Μου φαίνεται περίεργο take. Μου φαίνεται περίεργο take. Χάνουν κι άλλα εδώ. But it means that he's now very low health, will miss the start of this wave, has to burn his TP in towards this play as well, whereas Mainter should be able to ult this wave if he needs to clear it out, pick up the majority of us. Το μόνο που ξέρεις, μπορώ να σκεφτώ είναι ότι θα χάσει ο Κασάντε πράγματα, θα χάσει και η Gwen πράγματα και σε αυτόν τον κόσμο μας βολεύει να χάσει η Gwen πράγματα. Ο Κασάντε θα είναι εκεί, αλλά βλέπετε και τα Voids που swapparαν, θα χάσουν δύο. Πήρανε ένα Void. At least it will be all three denied away from the Gwen. So Relech good timing, does get two grubs in the end and now covers Mainter. Το reset, το Mainter φαρμάρει το wave πάρα πολύ εύκολα, ανοίγει το needlework. Πάει να κόψει recalls, αλλά κάνει barrier of upset για να μην κοπεί το δικό του, γιατί πρέπει να πάει bot. Δεν ήταν καλό call αυτό, δεν ήταν καλό call αυτό και η Navi το έπαιξε πολύ καλά και ψύχραιμα. Οκ, η Navi το χειρίστηκε τέλεια την κατάσταση την οποία δημιουργήθηκε. Και για αυτό το λόγο καταλήγει να έχει και extra gold, extra summoners από την αντίπαλη ομάδα, extra. Razork's moving up unawares to Na'Vi. Stop again. All out is not available just yet, but it's getting close. Razork! Ενδιαφέρον play. Flash από τον Mainter. Γκρίνταρε λίγο με το να κάνει τα συνεχόμενα recalls του εκεί, αλλά έχει teleport, οπότε δεν θα χάσει το wave. Αλλά θα χάσει το flash του, που είναι πολύ σημαντικό. Μετά το reset δεν θα είναι περίεργο ένας 0 LP Master είναι σε lobby με έναν 3K. Δεν θα είναι. Τα lobbies ποτέ δεν ήταν elo based, ήταν MMR based και το MMR δεν γίνεται reset, γίνεται μόνο το elo. Οπότε ο 3000 LP θα παίζει στα ίδια lobbies που έπαιζε, αλλά με διαφορετικά LP games. Άδω το ulti για το wave clear. Vladi με το gold lead. Ή πολύ close early game. Na'Vi get a little gold lead because they got turret plates and they pushed Empress away. So even though Fnatic have very much been the ones kind of making plays, it hasn't really netted them what they were hoping for in a lot of cases. It's been quite stale in that as well. I feel like there's been. Θέλω να δω ποιος θα κάνει την πρώτη επιθετική κίνηση. Ποιος θα προσπαθήσει να εκμεταλλευτεί λίγο πράγματα. Γιατί σε ένα λεπτό βγαίνει ο Δράκος. Ο Razork, αν θέλει να παίξει τον Δράκο, μπορεί. Έχει μείνει λίγο πίσω στο XP, μου φαίνεται. Έχει μείνει λίγο πίσω στο XP ο Razork. Like Mainter in the isolated matchup is 10 CS up, but shout out to Empress who were just talking about being a bit of a weak side king. He's often down. The weak side king. Δεν το πιστεύω ότι ονομάσαμε τον Πανούλη weak side king. Παιδιά, με πονάει αυτό. Με πονάει. Είναι άδικο, δώστε του έναν Darius. Σμέρφαρε με Darius. Τον είδε. Πρέπει να τον είδε. Το Wind Becomes Lightning ήταν λίγο φανερό εκεί. Αλλά πάει να παίξει πάλι. Κάτσε, γκανκάρουμε top lane.
Δεν το αντέχω αυτό, παιδιά, δεν το αντέχω. Η καρδιά μου θα φτερουγήσει αν ξαναπάει top. Το μπεϊτάρι. Αλλά ο άλλος τρέχει δράκο τώρα. Τρέχει δράκο. Ο Vlad του περνάει ένα μικρό trade, του περνάει ένα λίγο μεγαλύτερο trade από πριν. Και ο Vlad λέει να κάνει recall, είναι επειδή έχει item, είναι επειδή... Πρέπει να είναι επειδή έχει item αν πήγαινε back. Κοίτα, εδώ οι Fnatic αυτό που καταλαβαίνω είναι ότι θα κάνουν το ίδιο play που κάνουν κάθε φορά, okay. Θέλουν να καθυστερήσουν το δράκο, γιατί ο Πανούλης έχει teleport. Και ο Πανούλης έχει δείξει ότι θα φύγει από το lane, θα δώσει plates, θα δώσει gold για να πάρουν το δράκο. Δεν τους δίνουν εδώ πέρα το timer. Οι Navi, αν περίμεναν 15 δεύτερα, ο Πανούλης θα έχει τυπεί. Βλέπετε ότι κατευθείαν κατέβηκαν και οι 4, ξεκίνησαν το δράκο. Τον ρίχνουν γρήγορα ώστε να μην χρειαστεί να μπουν μέσα σε αυτή την κατάσταση όπου πρέπει να διαλέξουν τι θα κάνουν. Κι άλλο flash κάτω, ενώ ο Rillets είναι κοντά. Ο Razor σκέφτεται αν πρέπει να φαϊτάρει, μπαίνει μέσα με το combo, δεν πετυχαίνει το knock-up, αλλά πετυχαίνει το damage. Και ο Rillets τώρα θα χάσει το Crescent Guard, αλλά θα χάσει και το flash του ο Razor. Είναι πολύ σημαντικό με τον Jarvan, ειδικά στην αρχή του παιχνιδιού, να πετυχαίνει στο knock-up, γιατί δεν έχει πάρα πολύ cooldown. Βλέπετε, δεν είναι καν level 9, δεν έχει δεύτερο cooldown item, οπότε το cooldown από το Q του είναι μεγάλο, δεν μπορεί να κάνει συνεχόμενα knock-up. Με το split του rank 1, όχι, με το split του... με το end του split 1 δεν κάνουν reset τα ranks, μόνο από το Master Plus. Όσοι είναι Master Plus θα πάνε Master 0 LP, όλοι οι υπόλοιποι είστε βασιλιάδες. 14 minutes 25 seconds in the past this split for the latest first blood. Everyone tuck in your boots. We've got another 50 seconds to break records. Here in the LEC that's all we do, we break records. First Gwen Razor, χθες ζήτησε να κάνεις ganks. Σήμερα δεν το περίμενα να το πάρεις τόσο σοβαρά, Λεβέντη μου, μπράβο. Ο Πάρος παίζει τόσο μπροστά χωρίς να έχει flash, έτσι, αλλά ξέρει πως έχει και ομάδα. Έχει μια ομάδα πίσω του. Οι Navi χωρίς να έχουν παίξει κανένα fight, χωρίς να έχουν παίξει κανένα kill, δείτε πόσο προηγούνται στο gold. Και τώρα αυτή η διαφορά θα πάει 1500 gold, θα αρχίσει να ανεβαίνει, 1800 gold, 1900 gold. Κάρφωσαν, ξέρει ούλτι. Δεν έχουν damage, μπρο, θα πεθάρουν κιόλας. Όι, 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 πήγαινε καλά, τι έγινε! Ο Razor έχει κάνει τόσα λίγα gang stop που δεν ξέρουμε πώς θα το παίξουνε. Δεν πω, πώς κάνουμε gang μαζί εμείς οι δύο. Δεν έχουμε first blood στο 14:30. If I'm Navi, this makes a lot of sense. Like, I don't really want to interact a huge amount apart from letting my lanes do the things that they're supposed to, right? And you're getting Πρώτο item upset C44. Αργό game πάντως, αργό game. Οι διαφορές δεν είναι μεγάλες. Δηλαδή ακόμα και οι διαφορές στο bot lane είναι το long short, το TR σου. Είναι πολύ μοιρασμένες διαφορές σε κάθε lane, τίποτα τρελό, τίποτα απίστευτο. Τίποτα από ένα fight δεν μπορεί να αλλάξει, αν και fight δεν κάνουνε. Fight δεν κάνουνε, οπότε πώς. Ο Upset λέει θα το πιάσω, μην ανησυχείς μπρο μου. Respect. Ο Rillets έχει πάρει μπρος. Βλέπετε ότι ο Rillets είναι αυτός που δείχνει διαφορά στα CS. Okay. Ο μόνος παίκτης από την πλευρά των Navi που έχει διαφορά στα CS είναι ο jungler τους. Γιατί κατάλαβα ότι ο Razor παίζει πολύ περίεργο League of Legends σήμερα. Για άλλη μια φορά δεν ξέρει πότε να γκανκάρει. Χάνεται λίγο στο farm και έτσι ο Rillets θα σου πάρει το δεύτερο δράκο, θα σου πάρει τα δύο voice, θα σου πάρει το Herald, θα σε περάσει ένα level στο Xin Zhao vs Jarvan Power Farming matchup. Και ενώ τον περιόρισαν στην αρχή, δεν έχουν σταματήσει το farming game του. Μπράβο ρε, Ριλέτσιε. Πόσο σημαντικό είναι το game. Για την Fnatic είναι η ζωή σου ο θάνατός μου. Πρέπει να κερδίσουν. Με το πώς είναι το πρόγραμμά τους πρέπει να κερδίσουν. Για την Navi είναι ότι αν κερδίσεις, λοκάρεις playoffs. Okay, η Navi θα κερδίσει κάποιο game στη συνέχεια, δεν υπάρχει περίπτωση. Αλλά αν κερδίσουν και εδώ, λοκάρουν playoffs.
you're in such a good spot as Mainter. So, again, Upset, by the way, άσε και καμιά ulti για εμάς, έτσι. Μην τις φας όλες. for Navi, I think this is a bit of a different style from what we've seen them in the past. Like traditionally, it is a lot of fighting, skirmishing, invading, trying to play for the scraps around Relech to get him into positions where he can be monstrous on the Zahen or on towards any of the like Aatroxes and these bruises that he's playing. This isn't really what we're seeing. It's a much more chill version of Navi. And then Ο Razor ήταν τους καλύτερους. Πρώτον ανέβηκε το επίπεδο. Οκ, παλιά ήταν ο Yike και ο Elyoya. Τώρα είναι ο Yike, ο Elyoya, ο Skewmond, ο Rilets, ο Linchas. Όλοι αυτοί είναι καλύτεροι από τον Razor. Και οι τρεις από αυτούς που είπα είναι καινούργοι. Οπότε σε σχέση με τους άλλους έχει πέσει και σίγουρα η ομάδα δεν είναι η ομάδα που ήταν. Okay. Η Fnatic δεν είναι η Fnatic που ήταν. Είναι μια τελείως διαφορετική ομάδα με το ίδιο όνομα. Και καταλαβαίνω, ρε φίλε, ότι είναι εύκολο να φλεϊμάρουμε τον jungler. Εμπιστευτείτε με, το έχω ζήσει. Αλλά μερικές φορές, αν η ομάδα δεν δουλεύει όπως θέλεις ή όπως πρέπει, είναι δύσκολο για έναν jungler να παίξει όπως θέλει αυτός. Γιατί ο Razor μπορεί να έχει συνηθίσει ότι το δικό του πάει. Και τώρα είναι σε μια ομάδα που προσπαθούν να αλλάξουν το πώς προσεγγίζουν το παιχνίδι. Και να επηρεάζεται από αυτό. Θα κάνει κάτι top. Πρώτο top βγήκε even σε αυτό το game. Μπορούσε σε αυτό το game κάνει κάτι top. Πήραν το flash της Gwen. Δεν ήταν κακό. Επιτέλους ανοίχτηκε για μια φορά. Το θέμα είναι ότι πήρε Jarvan ενώ ήξερε ότι το Ezreal το Aurora είναι open. Οπότε αναγκαστικά το Jarvan δεν είναι καλό pick. Και με gank πάλι πίσω είναι 148 gold versus Gwen, το λέμε πίσω. Βατάριους απολύσου μόνος του, ρε φίλε. Άρα και ο Poby τρώει City Stomp. Οκ, ο Poby τρώει City Stomp, bro. Τι 193 gold. Bro, έχει φάει gap. Teleport. Teleport από την Aurora. Είσαι μόνος σου, φίλε μου. Βαρύ και ο Upset εκοιμήθην. Ο Upset ξέχασε να πατήσει κουμπιά. Respect. Razor για κάθε κόμπο που πετυχαίνεις 3 ευρώ. Να πάρουμε assist. Και shutdown. Τελικά δούλεψε για τη Fnatic. Σκότωσαν τον Upset, αλλά πήρανε shutdown στο mid, πήραν παραπάνω gold. Ο Upset δεν ξέρω γιατί κοιμήθηκε, ήταν πολύ αργό μηχανικά play αυτό. Δείτε το. Δείτε πόση ώρα το πήρε να φλασάρει. Και χάλασε και το barrier. Wait, πήρε 500 gold ο Samdi. Όχι, δεν ήταν worth, είναι και το AD quest που δίνει παραπάνω gold. Ο Βλάντι πόσο πήρε, ο ένας πήρε 500, ο Βλάντι πήρε 600 gold. Τι λες, φίλε μου. Πήραμε 600 gold από ένα kill. Sitstorm. Ο Samdi πάντως με το πρώτο kill, ο Upset 2 αντικείμενα στο Ash Seraphine. Ο Samdi έχει 2 items και cooldown. Ο Rilets πάει δεύτερο item Titanic Hydra, όχι πρώτο. Μιλάει με λεβέντικο build. Λοιπόν, αν δούμε λίγο τα towers, ενώ έχουν πάρει 2 towers οι παίκτες στο Navi, οι Fnatic, οι Fnatic δεν έχουν πάρει σχεδόν τίποτα. Άρα, Poby, τερματοφύλακας, φίλε μου, Κασίγιας. Ο Rilets μπαίνει μέσα, ξέρουμε ότι ο Rilets δεν έχει flash και ο Vladi προσπαθεί πάρα πολύ με νύχια και μεθόδια να παίξει το fighter, μετά κάνει το δικό του flash μακριά και ο Mainter τον κλείνει από το flank. Teleport από τον Πανούλερ, είναι πάρα πολύ αργά, παιδιά, θα είναι μόνος του στο tower. Και τώρα η Navi παίρνει ένα μεγάλο πλεονέκτημα, όσο Mainter θα πιαστεί από τα slows, αντί να κάνουν κάτι slow σε μία Gwen. Όπου τώρα είναι immune και είναι άνετη. Wait, θα κάνουν Baron. Αυτό το game πριν 2 λεπτά δεν είχε ούτε ένα kill και τώρα κάνουν Baron. Νάνι. Ο Poby δεν ξέρω τι μπορεί να κάνει εδώ. Γιατί ο Baron έχει βάλει πάρα πολύ damage στην Navi, παιδιά. Έχει βάλει πάρα πολύ damage, δεν μπορούν να το κάνουν. Είναι όλοι κάτω από half HP. Ήταν.
Navi make the pick, a great McHale's from Paris to set up them for Poby on the follow-up. Relech knowing he's able to chase these down. Ο Razork σίγουρα το παράκανε εδώ, αλλά και ο Poby με ένα πολύ ωραίο execution. Φλασάρι, μπορεί να πετύχει τα κουμπιά του να πάρουν το kill, μετά ο Vladi είναι δωράκι. Στο ένα είναι ένα δώρο και η As damage δεν κάνει και όλο για μένα ξεκινάει στο draft, ok. Είδες χθες τον Καλίστε Μπούσιο να μπορούν να παίξουν το As Seraphine, την πλευρά του As Seraphine. Δεν έχεις τον Καλίστε και τον Μπούσιο στο bot και δίνεις πάλι As Karma. Που είναι super δυνατό. Gets the vision instead, and now he's getting covered by Paris, while the Dragon's up in 130 to be thought about next. But the thing is, you can start to see those gold leads at the bottom of your screen. Αυτό λέγεται damage. 1.3k in the jungle, 1.2k in the AD carry role. The last bastion of hope is going to be Vladi on this Victor, and this is a champion that Vladi is incredibly strong at. It's a champion that he made his name on when he first came into the LEC last year with Carmine Core, and now in their arena, he has to see if he can once again stand Ο Vladi με Victor έχει 12-4. Έχει καλό σκορ. and see if Fnatic can find something, but the Αλλά window τώρα με looks so το small, gold να ανεβαίνει, so far away με το for scaling να μην είναι απαραίτητα στο πλευρό σου, γιατί όσο σκεϊλάρει το Victor σου π.χ., σκεϊλάρει Gwen τους. And I think being fair, Dagda, like Razork made a lot of attempts, Περιμένουμε but it just never ένα linked up ακόμα into a δυνατό sync up. fight για την ομάδα των And outside Navi για να the λήξουν το one kill. play, that worked with Vladi, obviously that was around mid lane after the flash was burned. Everything else has been Vladi super είναι ο quiet μόνος from Fnatic άνθρωπος με showing ρεαλιστικό damage, damage and στην ομάδα του. Vladi has done a hell of a lot of Έχει work κάνει to create 12.000 damage! And I think Vladi's had the wrong shake at the fair sore spot. You know, a bit of an annotation of Australian wording. What I mean is, I think Vladi has been... Το Evolutions τα έχει, μπορούμε να δούμε. Τα έχει όλα. Έχει όλα τα Evolutions, βέβαια 2 burn items μαζί με Been Eddie. a nice little benchmark for me, Dagda. Θα ήθελα να δούμε τα καινούργια runes όπου θα μπει το Deathfire Think games like Touch. this are another example where Αν θα παίζουν τίποτα Vladi Deathfire has Touch been με the τέτοια best builds, now. να I think he ανεβάζουν τα definitely has burn his τους. champions that he can perform on, and for me, Victor is one of them. Ο Victor ανεβαίνει πάνω, ξέρουν ότι χάνουν δράκο, αυτό είναι soul point. Θα κάνει teleport. Αν κάνει teleport σημαίνει πως μπορεί να έχουμε το τελευταίο fight του παιχνιδιού. Ο Vlad επιλέγει να πάρει τα γκολντάκια, να πάρει και το wave. Και τώρα κάνει recall στη βάση. Δεν συνεχίζει, απλά παίρνει τα λάφυρα In the hopes that he και can πηγαίνει να αγοράσει κάτι. Αν δούμε τις διαφορές στα items, Scream Dragons double inferno. ο Πανούλης πρέπει να κλείσει το δεύτερο item για να παλέψουν. Αν κλείσει το δεύτερο item στην κατάσταση που είναι, μπορεί και να μπορούν να φαϊτάρουν. Ω, θα μπει μέσα σε λίγο. Τι κάνει ο Razork? Wait, we are win trading? Bro, τι κάνει ο Razork? Wow! Win trading on stage! Σοβαρό! Γιατί έμεινε ακίνητος πάνω στο blast cone? And just like that, it looks like it's Hello? a doomed game. They will get push in mid and Vladi TP bot to get a tower. Hello? But they're silver linings on an ever darkening sky for Fnatic. Μπορούμε να το ξαναδούμε αυτό. Παραγωγή μπορεί να έχω ένα replay. Το κλέψε! Το κλέψε! Εντάξει, χαλαρώστε, chat, χαλαρώστε. Θέλω να ηρεμήσετε λίγο. Λοιπόν, παίζουν το fight. Δείτε εδώ, περιμένετε. Περπατάει, περπατάει. Σταματάει. Really don't know. Χα? I wasn't sure if he was kind of like trying to spot if he could help out Lost Και μετά κάνει ulti flash. but ended up waiting Στον so long Ezreal. that, as you say, Zinzao got into position, was able to follow up. The interrupt from the knockup was heartbreaking for Razork in that one. And now Navi firmly in Μερικές control of φορές this Baron. προσπαθείς να εξηγήσεις τι σκέφτεται ο παίκτης. Δεν είμαι σίγουρος τι σκέφτονταν εδώ. Γιατί αν έπαιρνε το Blast Cone, ο Zinzao ήταν πολύ μακριά, δεν τον έφτανε να κάνει έψιλο. Ακόμα και με το μεγάλο range που παίρνει από το W, από το Wind Becomes Lightning. A bit of gold that's in comparison to his lane opponent, but even then, Poby just picking up another kill, now moving in over gold for what feels like one of the first. Και στο πρώτο death είναι κάθισε κοντά στο Vladi. So far ahead, it's crazy. It is criminal. How well I think Navi have played in the mid game. We question them like. Τώρα το game, παιδιά, νομίζω πως οι Navi έχουν απόλυτο έλεγχο, γιατί μπορούν να παίξουν για Infernal Soul σε 2,5 λεπτά. Ο Πόμπαρος μπει μέσα, πετυχαίνει τα κουμπιά του, αφήνει τον Vladi μισό HP και λόγω του Baron, το wave clear που κάνει ο Victor με αυτό το build είναι περιορισμένο. Μπει μέσα όμως ο Razork μπορεί να κάνει double combo, η ulti της Era πετυχαίνει τον αντίπαλο jungle και αυτός είναι κάτω από το tower, μπορεί να πάρουν το kill και το shutdown του πάνω στον Vladi. Οκ, με κάποιο τρόπο μπορεί να κάνουν chain CC και η καμπάνα του Πάρους δεν χρησιμοποιείται καν στο τέλος.
Ο Βλάντι τρώει μερικά Mystic Shots, οπότε το HP του δεν είναι και άνετο για να παίξει fight, αλλά εκεί είναι και ο Upset, ένας Upset που μπαίνει τώρα επιθετικά. Το damage της Sash φέρεται πάρα πολύ τίμιο, το laser πετυχαίνει το Sam D και αυτός κινδυνεύει, παιδιά, παρότι έχει χρησιμοποιήσει κάποιες ασπίδες, ο Razork περιμένει από τα πλάγια και δίνει το vision στην ομάδα του, αλλά δεν νομίζω ότι μπορούν να κυνηγήσουν κάπως. Ναι, θα χρησιμοποιήσει το Q του για να κάνει damage στον Πάρους, να τον αφήσει πάρα πολύ low, αλλά όχι να τον σκοτώσει. Razork, Levendim. Αν τα κάνουμε πιο συχνά αυτά, το δέχομαι. Παιδιά, εδώ η Karma είχε καμπάνα. Οκ, η Karma είχε καμπάνα. Γιατί δεν την έπαιξε για να κάνει ulti ο Zinzao? Ή δεν είχε και λέω μαλακές, αλλά επειδή κοίταξα, μόλις πέθανε ο Rillets, κοίταξα, είχε το cooldown, το είχε κάψει πιο πριν. Μπορεί. Arrow. Άλλο. Sam D σε θέση counter jungle. Αν κάνουμε λίγο ένα XP check. Top lane μισό level πίσω. Jungle ένα level πίσω. Mid lane 75% του level πίσω. AD ένα level πίσω. Support μπροστά. Ο Lospa είναι ο μόνος που έχει ένα μικρό πλεονέκτημα στο XP. Το Upset έβγαλε Lord Dominix. Χθες δεν το έβγαλε το μία φορά. Wait, τον τσιμπάνε εδώ. Αυτό φέρεται σαν να είναι ένα kill. Σαν να είναι ένα kill κοντά στο δράκο. Ο Bobby, κοίτα, έχει teleport. Αλλά αν πάνε γρήγορα στο play και φορσάρουν το objective, μπορούν να το πάρουν πριν βγει ο Bobby και να παίξουν 5v4. Βέβαια, αν γκριντάρουν παραπάνω. Εδώ ο Vlad πρέπει να έχει καπέλο για να πάει back. Παίζει με το kill που πήρε να έχει. Αυτό το πήρε. Όχι, αλλά έχει καπέλο. Ναι. Και tower. Objective shutdown. Η διαφορά είναι 3.000. Είναι ο Upset πήρε το kill. Okay, ο Upset. Γι' αυτό έπεσε τόσο διαφορά στο goal. Ήταν 1000+. Αλλά εδώ ξέρουν ότι πρέπει να ρασάρουνε. Πρέπει να βαράνε όλοι τον δράκο. Και ο δράκος λέει. Πάω απ' την άλλη, bro. Rillets με το 50-50. Τον κάρουνε arrow. Τον πετυχαίνουν με το combo. Τον λοκάρουνε κάτω στο stun. Ο Upset μπορεί να πάρει το kill. Teleport από τον Πανούλη. Όπου μπαίνει και βάζει πάλι το σώμα του και τους μπλοκάρει από το να έρθουν κοντά. Και θα πάρουν και τον Infernal Draco. Τι συμβαίνει? Θα πάρουν και mid tower. Λέγα, ο Πάρους ξέρει τι κάνει το item του τώρα, χωρίς πλάκα. Ο Πάρους ξέρει τι κάνει το item του. Δίνει δεύτερη φορά που δεν την πατάει. Γιατί? Βοήθα τον Zinzao να κάνει ulti. Βοήθα τον. Να, αδερφέ μου Razork, I got you. Εδώ, καμπάνα. Έχει φύγει, bro. Πάει να πατήσει το τέτοιο. Τώρα, λέει too late. Sorry, παιδιά, είχε φύγει να πατήσει το vision. Και τώρα έχουμε James. Για ο Upset έβγαλε Infinity. Ο Upset έβγαλε ολόκληρο Infinity. Είναι μπροστά. Ο Upset και ο Vladi είναι μπροστά στα items. Η Karma είναι 900 gold μπροστά, αλλά δεν χρησιμοποιεί το item, που σημαίνει ότι είναι πίσω. Οκ, τι να δούμε. Είχε ένα pickaxe. Είχε ένα pickaxe. Και παίξανε ξύλο, πήρε kills, 2 kills, πήραν objective shutdowns και έβαλε Infinity. Το Gwen είναι μπροστά και είπαμε ότι το Gwen μπορεί να είναι καταλήτης για το πώς θα παίξουν τα fights. Να δούμε αν θα τα καταφέρει. Level 18 Gwen είναι μπουρί. Hello Ηλία, καλησπέρα. Τα streams πάνε εξαιρετικά, ειδικά όταν έχουμε τέτοια games όπου... on the Gwen, on the Zinzao, and through the shielding is going to feel really nice if Upset gets uptime alongside this Victor. Θέλω να δω τι θα βγάλει ο Vladi τώρα, γιατί αν δούμε Magic Resist, δεν έχει κανείς τους. Οπότε θα μπορούσε να μην πάει Armor, να πάει Ζωνιάς. Ο Vladi. Παιδιά, η Gwen, είπαμε, για να σας δείξω τι εννοώ. Η Gwen είναι 2.000 μπροστά. Αν πατήσω στην Gwen, θα δούμε ότι έχει... Πού το βλέπω.
έχει 12.500 gold. Η As έχει 15.500 gold. Μπορεί η Gwen να είναι 2.000 gold μπροστά, αλλά είναι 3.000 gold πίσω από την As. Οπότε αν το W πέσει και η As βαρέσει, η Gwen θα πεθάνει. Είναι αυτό που το έχουμε πει αρκετές φορές. Είσαι μπροστά από το matchup σου, αλλά η ερώτηση είναι, είσαι μπροστά από το game. Δεν λέω ότι δεν θα σκοτώσει, okay. Δεν λέω ότι δεν θα σκοτώσει. Λέω ότι αν το W τελειώσει, θα πεθάνει. Αν καταφέρουν να το καετάρουνε. Τα 3 levels πάνω από το AD carry τι να μου πούνε, φίλε, τι θα πάρει. Θα πάρει, πόσο, 9 armor. Θα πάρει 9 armor και 300 HP. Αυτό είναι μία φάπα της As. Η As θα πρέπει να κάνει μία φάπα παραπάνω. Οκ, nice. Δεν παίζει να βγει ένα με bruiser. Παίζει να βγει ένα με As που έχει 4,5 items. Υπάρχει ρόλος που το AD το λένε AD carry. Τώρα όταν θέλουν να παίξουν θέλουν καλή ulti από τον Bobby για να καταφέρει να φέρει την μπαζούκα, να πάρει το μισό HP από τον Upset και εκεί όπου ο Upset είναι μισό HP και δεν παίζει με Ghost να καταφέρουν να τον σκοτώσουν. Γιατί ναι, παίζει με Barrier και το Barrier δεν είναι το καλό summoner στα fights. Αλλά είναι πάρα πολύ strong. Η As με αυτό το build είναι... Αυτό είναι ένα από τα καλύτερα damage build στο game. And it's on Navi to try and break that, but it's much more difficult with their composition to try and find those moments, because all your engage is like a wind becomes lightning and flash engage from Erlech. It's much more difficult to make happen. Now note 40 seconds before Dragon, a quick item to check. Ο Πανέλος είναι σε φάση μάγκες μου, εγώ είμαι 0-0-1, 3 item Lasante. Θα τανκάρω λέει, όσο δεν με βαράει η Gwen μπορώ να τανκάρω. Αλλά και ο Ezreal τώρα, 4,5 items κοντά στο Sojin, LDR η επιλογή του. Τι συμβαίνει στο chat, δεν καταλαβαίνω. Το chat γιατί έχει πάει mental. Ωραία, εδώ είναι που οι Navi έχουν άλλη μια ευκαιρία. Αν οι Navi χάσουν αυτό το fight, χάνουν το game. Γιατί οι Navi ακόμα είναι δυνατότεροι. Ότι ας μην είμαστε delusional, είναι δυνατότεροι. Μπροστά στο gold, δυνατότερα items, arrow το οποίο δεν πετυχαίνει τίποτα, όλα αυτά στακάρουνε. Γιατί LDR στον Ezreal, καλύτερο damage. Το LDR είναι πολύ καλύτερο item versus tanks. Χάνε 50-50. Μπορεί οι Fnatic να αναγκαστούν να παίξουν fight με τον Draco, αλλά το παίρνει η As. Ο Rillet καίει το ult του νωρίς και εδώ είναι ο Mainter. Εδώ είναι ο Mainter, παιδιά! Του τελειώνει το W σιγά σιγά. Οπότε η As θα μπορέσει να αρχίσει να βαράει. Δείτε τι εννοούσα, βλέπετε τον Mainter. Να βάλει τα 3 level που. Να βάλει τα 3 level που ο Mainter, πείτε μου. Σας είπα ακριβώς τι θα γίνει στο επόμενο fight. Και οι Fnatic εδώ πάνε να κερδίσουν. Δεν μπαίνει μέσα ο Πανούλης. Χρησιμοποιεί τα spells του, είναι πάρα πολύ low. Αλλά πετυχαίνει τον knockback. Triple kill για τον Upset. Μπαίνει μέσα ο Razor. Κυνηγάει πάρα πολύ. Ο Samdi θα μπορούσε να πάρει το kill. Κάνει το επιθετικό του dash. Τον καλύπτει ο Πανούλης και πηγαίνουν mid. Παραλίγο arrow και hit. Τι κοβιάς, τι σας λέω τόση ώρα. Αν τελειώσει το W θα φάει one shot, θα πεθάνει. Εδώ πρέπει η Gwen να σμερφάρει, να πάρει ένα kill όσο είναι μέσα στο Shroud. Αλλά ήταν καλό κάει. Το Razor τους κλείνει στο Cataclysm. Το Cataclysm κόβει δρόμους. Ο Bobby δεν μπορεί να κάνει approach στο fight. Και μετά η As. Εδώ πέρα μου αρέσει ότι ο Upset βγάζει μπάλες. Και μπαίνει μέσα με το flash. Φίλε, τους παίρνει στο κυνήγι, τους διαλύει. 3 άτομα τα οποία είναι τρένο. Και τώρα είναι μπροστά. Τώρα μπορούν να παίξουν το game. 5-1 ο Upset. 1700 gold lead. Guardian Angel ολοκληρωμένο. 3 δράκοι, παιδιά. Infernal Drake. Θα είναι το επόμενο soul, θα είναι αναγκαστικά soul μετά. Arrow. Βας! Εντάξει, θα μπει. Θα μπει, αλλά ο Razork ψάχνει το Cataclysm. Ο Bobby γυρνάει και κάνει ulti. Και μετά ο Razork φεύγει μακριά. Τα needles δεν σκοτώνουνε και ο Mainter λέει πως δεν μπορώ να κάνω τίποτα πια. Πιάστηκε από το Channel, τον έχουν φέρει πίσω. Ο Vladi ακόμα μπορεί να κάνει damage. Ο Mainter τα χάνει λίγο.
Και με αυτόν τον τρόπο βλέπετε πως απλά η Fnatic ξεκινάει να κάνει push. Rare Razork outplay. Rare Razork W, boys. Άστα, ήταν BT. Ναι. Bro, η Fnatic είναι καλή στα fights. Αν φτιάξουν το laning phase τους, τα fights τους παίζονται πάρα πολύ όμορφα. Arrow, όπα. Ο Upset νιώθω ότι παίζει Urf. Έχουμε ακόμα game, έχουμε ακόμα ψωμί. 3.000 δεν είναι τίποτα. Αυτό είναι κάτι για αρχή βέβαια. Με το inhibitor να πέφτει εδώ, ναι, είναι κάτι, είναι μία αρχή. Τρώνε flank. Εδώ μπορούμε να δούμε το τελευταίο fight του game. Ο Lost μένει πάρα πολύ low. Μπορεί να πέσει κάτω, πιάνουν πάλι τον Relets που χρησιμοποιεί το ult του και μετά ο Mainter. Λέει μπορούμε να παίξουμε το fight. Ο Upset πέφτει κάτω στον Guardian Angel. Ο Empiros θα ουλτάρει μακριά τον Ezreal. Του κυνηγάει 3 άτομα στο backline. Μπορεί να πάρει και το kill. Μπορεί να κάνει το knockback. Ο Πανούλης θα ζήσει και μετά ο Vlad έχει φέρει την υδρόγειο. Ένα τεράστιο ulti μέσα στο base των Navi. Το Guardian Angel έβγαλε value για τον Upset. Και από ό,τι φαίνεται η ομάδα των Fnatic μπορεί να πάει με 4 άτομα ευθεία. Βαράει τα towers. Ένα cannon είναι πολύ μακριά, αλλά μετά μπορούν να έρθουν τα υπόλοιπα. Super minions μπαίνουν μέσα. Ο Πάρους δεν μπορεί να τρέξει, παιδιά. Σπασμένα πόδια. Sam D ακριβώς το ίδιο. Fnatic θα κάνουν το 1-0 μετά από ένα πάρα πολύ δυνατό game. Πάρα πολύ δυνατό game, παιδιά. Δεν κέρδισαν στην αρχή, αλλά το team fighting τους ήταν εστίερ. GG. Και τώρα θέλουμε 1-1 Navi. Τώρα θέλουμε 1-1 Navi για το content. Let's fucking go! Fnatic wins. Φλούσπα! 2-3-10. 2-3-10. Ο άλλος έβγαλε 274.000. Monka W. I know in early game we played really bad, but we knew we're gonna win after the game. I mean the late game. Yeah. So we just play with confidence and yeah, that's it. Confiance au late game, évidemment. Ils savaient qu'avec leur composition, ça allait le faire dans ce genre de cas. On reste calme, on reste concentré. Deuxième question. Ότι ξέραν ότι έχουν καλύτερο late game και ότι πήραν καλύτερο team fighting comp για αργότερα. Και ότι ξέραν πως θα κερδίσουν το game όταν πάει αργά. I think we should think about when to connect more as a team, and we should get. Μεταφράζω γαλλικά, παιδιά, μεταφράζω γαλλικά. Then we're gonna win easier than this, I think. Right, Lospa, I'm gonna let you join your team this way. Thank you so much. On va se concentrer vraiment sur des petites choses, sur les petits détails. Λέει πως βασίστηκαν στη συνεννόησή τους ώστε να καταφέρουν να παίξουν τα fight καλύτερα και να κερδίσουν. Πάνος 0, death again. Wait, και χθες και 0 και τώρα 0. W's. The weak side, δεν το πιστεύω ότι λέμε τον Πάνο weak side king, είναι απίστευτο, είναι απίστευτο. Lord Negios, ναι. Ωραία, τώρα θέλουμε Vayne top Panoulis. Let's fight and go. Merci beaucoup, Nigo. This is the question I had. Why did Fnatic do so many things? We had questions about the draft. We had questions about early power. We had questions about what they were even doing in the early game. I felt like that for the first 27 minutes we were like, so Fnatic is going to lose this game basically by doing nothing. And then they win! And then they win the game! Fnatic then won that! I don't want to say this. Τρελάθηκε ο Vedius, είναι mental. But they really looked like shifters this game. It completely looked like a shifters masterclass here by Navi because we were hyping them up. Doom, τι με ρωτάς ρε. Winning their lanes. They had like a 1.7k goal lead at 14 minutes. Ο Vlad είναι όντως back, by the way. Ο Vlad είναι back. But then they got bored. Είναι σε πολύ καλή φόρμα. Όλα για την εθνική. By the way, Comp. Είδα ότι ο Comp είναι εδώ, ναι, έγραψε. Έχουμε κανένα leak για την εθνική. Έχει στείλει κάποιο μήνυμα, έχει συμφωνήσει σε κάτι. Μπορούμε να έχουμε κάποια επιβεβαίωση στο chat. Νομίζω πως θα έπρεπε.
where we were like, why did they swap? They got one grub, lost the next two. I'm gonna stop you because I feel like this game. Το παίρνω σαν επιβεβαίωση, it's over. Το παίρνω σαν ναι αυτό, να ξέρετε. All this game, we just kept going, why is Fnatic doing this? Why is Fnatic doing that? Why does Fnatic keep doing these things? And then, like, once they lost, like, do you remember the Baron? We didn't get a clip of this, but the first Baron where basically Losper and Rock in the river for no reason, die, and then he stood on a blast. Εκεί μεταγράψτε, κάνουμε λάθος και πήραμε μόνο ένα. We did actually get a clip of it for the first one. We're not gonna. Α, είχε πάει back το bot τους, είχε πάει back το bot τους. Και επειδή ξέρανε πως η Karma είναι στο rotate, δεν θέλουν να παίξουν fight με τον Cassandra να έχει teleport. And so again, I come back to my whiteboard. Why, Fnatic? Why are we playing like this? Like, I had this whole bit about. Αυτό που έκανε ο Razork με το way που πέθανε, δεν ξέρω τι ήταν. The opportunist Fnatic come through when you strike. Wait, it did. I don't know how, but it did, Vedi. Like, we saw a couple of moments where we were so sure Na'Vi were going to win that game. Yes. With how the first 25 minutes had gone, we were so sure. And I was, like, thankful because I was like, okay, this is actually a pretty easy analyst test to host. All I have to do is lead in. Δεν ήταν καθόλου εύκολο το game, από ό,τι φαίνεται. Πήγαινε να είναι εύκολο, αλλά δεν ήτανε. But somehow Fnatic have found some way to, like, put something in the water of the teams in the hotel, or they're feeding them pan or chocolat that's infected. Α, τώρα θέλετε να μου πείτε, παιδιά, ότι δεν θέλετε να πάει 1-1. Δεν θέλετε να σερβίρουμε content. Όντως. I gotta give it to Relech because it really was on him. I feel like every single time we saw an enemy champion, he wanted to E onto them. 2-0. Φας. In the end, he's just getting caught out here. What are you doing under the tower? They do have πολλά shutdowns, πάρα πολλά μαζεμένα shutdowns. Εδώ είναι που ο Voltis βγάζει τη ζώνη. Εδώ είναι που βγάζεις τη ζώνη και τους λες γιατί πέθαναμε 7 φορές ενώ είχαμε 4.000 gold lead. Να ξέρετε, αν η Fnatic δεν πάει playoffs ενώ έχει κερδίσει Na'Vi και G2 επειδή έχασε από SK, mental. I know to the viewers at home it may seem like why are they ragging on Fnatic for this win? Like, we would love to sit there and say, wow, what an impressive comeback from Fnatic. But it felt like that it was just a comedy of errors where Fnatic, for the first 25 minutes, just kind of made mistake after mistake with which Na'Vi took advantage of, grew a huge lead, and then Na'Vi just kind of... By the way, παιδιά, έχουμε ανοιχτό ένα giveaway για ένα Battle Pass. Θαυμαστικό giveaway στο chat. Αν θέλετε να κερδίσετε, θα κληρωθεί μόλις τελειώσει το Na'Vi Fnatic. Okay, μόλις τελειώσει το Na'Vi Fnatic, θα πατήσω κλήρωση, θα βγει το όνομα του νικητή στο chat, θα πάρει το Battle Pass. Το μόνο που κάνετε είναι να γράψετε στο chat αυτό το πράγμα. Αν πήρατε συμμετοχή από χθες, είστε ok. Ο Mainter δίδα μας με Cassante δεν τα πήγε καλά ο Mainter, ναι. Δεν τα πήγε καλά. Μα και αυτός είναι weak side, ρε. Ο Mainter μπορεί να παίζει πράγματα στο solo queue, αλλά ο Mainter, αν τον βλέπετε τι, Cassante παίζει, Sion παίζει πάρα πολύ. Το weak side του αρέσει, ακόμα και όταν παίζει carry picks δεν παίρνει προσοχή. Γι' αυτό το Na'Vi Fnatic είναι ωραίο matchup. Είναι πολύ even matchup. Ωραία, το chat έχει πάρει φωτιά. I think that's still an upward trajectory for Fnatic fans. The winning games they must be great. Yeah, I mean, that's got to be a great turnaround for the Fnatic fans because now it's you don't get pessimistic when you've got a lead. Now you get optimistic when you're behind. It's still a roller coaster. It still is a roller coaster. You're just starting off with the bottom and By the way, ενώ βλέπουμε Lek, ο αδερφός μου ο Sen του παίζει σε τελικό σε ένα τουρνουά LAN, που δεν ξέρω τι ακριβώς είναι. Αλλά παίζουμε τελικό. It's been very interesting to watch Fnatic. Do you want to talk about the draft? We did prep the draft and we were going to have a chat about it. It's kind of quintessential draft for Fnatic this weekend. My take on the draft was that I preferred Fnatic's comp on paper purely because I felt like it was easier to play. Sure. My perspective was, I think in the late game, I thought μέσα στο τουρνουά αυτό το Σαββατοκύριακο, μέσα στο τουρνουά. He was pretty confident that they outscaled, and I think from his POV, it's very much in the context of the team fights and the way that they approach those front-to-backs. But I saw Na'Vi's threat on side lane, the range that they had with the Ezreal, and I thought they had a lot of του, ναι ρε, πρέπει να δεις τις ομάδες, γίνεται χαμός. Victor Ash for the front line of Cassante, Fnatic had very strong team fighting in the late game. I mean, I agree with you, and I feel like the fact that you first picked Jarvan like this without an Ezreal ban, you banned the Varus and Ryze, but you still want to first pick Αυτό μπανάνεις Varus και Ezreal, Aurora, Gwen, they can all get out, they can't really get locked down, and I thought this Jarvan would be
Συμφωνώ με αυτό. Και στην αρχή όντως ο Jarvan ήταν homeless. Δεν έκανε τίποτα. Το παλικάρι δεν μπορούσε να κλικάρει σωστά. Αλλά στα teamfights κάτι μέσα του φίλε ξύπνησε και έπαιξε πάρα πολύ καλά. He was homeless in the early game. Like, we really didn't see much from Razork in the early game, but as you say, later on in teamfights, it worked out a lot for them. I want to talk about the lack of engage that we're often seeing with range supports these days, because Na'Vi here, when they started to fall behind, or when they couldn't really up the tempo of the game, like keep things moving. Εδώ παιδιά, για όσοι ενδιαφέρονται, όπως σας είπα, μέσα στο καλοκαίρι, προς τον Ιούνιο, θα γίνει ένα μεγάλο τουρνουά, το οποίο θα διοργανώσω εγώ στο stream. Θα είναι 5v5. Θα έχουμε καλά prize pool, θα έχει και λεφτά, θα έχει και κάτι πράγματα από το χορηγό που θα έχουμε. Οπότε, αν ενδιαφέρεστε για τουρνουά, παίζετε με τους φίλους σας, έχετε καμιά αεραστεχνική ομάδα, θα μπορείτε να πάρετε μέρος. Η εγγραφή θα είναι δωρεάν. Αυτά είναι για κανένα μήνα από τώρα η ανακοίνωση. Απλά το λέω, μπορεί κάποιος να ακούει τώρα που ενδιαφέρεται για τουρνουά και θέλει να παίξει και ο ίδιος. Οπότε ναι. Το ακούμε. Ιούνιο. Ναι. Ευκαιρία να ξανακερδίσει κάτι ο Σέντου. Now we don't quite have that confidence anymore. We don't have that state. So then they kind of go in haphazardly is the word I was looking for, and then things end up crumbling. That makes sense all around. We're going to go to a short break before we get back with the second game of Na'Vi versus Fnatic. Hopefully we see an earlier first blood. Let's go. Μπορεί να είναι earlier first blood, γιατί το 8 ήταν στο 15. First blood στο 19, sorry, όχι το 15. Ξεκίνησαν τόσο καλά εδώ, I'm going forward, I don't care. Cassante Alpha Chad. Okay, I'm going forward. Είδα στις ομάδες των εθνικών ότι για jungle θα έχουμε έναν που λένε delicate. Παιδιά, αυτό το vote δεν είναι ποιοι θα πάνε. Ήταν πράγματα που ψήφισε ο κόσμος και η delicate είναι κοπέλα που παίζει στη δεύτερη κατηγορία στην Ελλάδα. Αλλά ήταν η μόνη jungler που είχαν βάλει στην ψηφοφορία, οπότε αυτήν είχαν ψηφίσει. Αλλά είπαμε, παιδιά, η απόφαση για την ομάδα είναι ανάμεσα σε δύο παίκτες. Από τα λίγα πράγματα που έχω ακούσει, για να μην λέω και πολλά, υπάρχει μία ακόμα απόφαση που πρέπει να γίνει ανάμεσα σε δύο παίκτες και μόλις γίνει και αυτή η απόφαση, το roster είναι έτοιμο. Δεν λέω πολλά. Η πηγή κοτσομπολιών στο ελληνικό Twitch. What is this, brother? Perfection. Αυτή η Delicate, αν ανέβαινε πρώτη κατηγορία, θα ήταν πολύ ωραίο για το προφίλ του ελληνικού League of Legends. Να είχες μια κοπέλα να παίζει στην πρώτη κατηγορία. Χρειάζεται κάτι τέτοιο. Η απόφαση είναι ανάμεσα σε Pirate Carnage. Δεν λέω τίποτα. Μπορεί το όνομα του Jungler να ξεκινάει από D. De Niro! W! Actually, D είναι και dominant, bro. Μόλις έβαλα λάδι στη φωτιά. Γιατί το έκανα αυτό? Μόλις έβαλα λάδι στη φωτιά κατά λάθος. Φίλε, είδα Deep LOL, η κοπέλα ήταν Master Picker, μπορεί να παίξει αλφα κατηγορία. Και ο Pallet Master Picker είναι και το έχει σηκώσει. No offense στον αδερφό μου τον Pallet. Οκ. Αλλά το solo και μερικές φορές λέει μία ιστορία, δεν λέει όλη την ιστορία. Δηλαδή ο Pallet ήταν το προηγούμενο season Master και κόντρα ρε φίλε στα μάτια των Manatee που είναι Challenger και Insane. Καλά, ο Manatee by the way, παχταράς. Ο Manatee ακόμα πιστεύω ότι μπορεί να είναι ο καλύτερος jungler που έχουμε δει στο HLL. Το solo queue, τι πιστεύω εγώ ρε φίλε, το solo queue δείχνει το ταβάνι ενός παίκτη.
Και τα βάζει ως παίκτη. Από εκεί και πέρα, ο κάθε παίκτης παίζει solo queue για τους δικούς του λόγους. Δηλαδή, αν τώρα εγώ παίζω solo queue και βλέπω ότι η Sivana έφαγε rework και μπω και παίξω 15 games Sivana και χάσω τα 10. Δεν σημαίνει, ρε φίλε, ότι έχασα LP επειδή είμαι κακός. Έχασα LP γιατί μπήκα να δοκιμάσω ένα pick. Ο καθένας παίζει solo για δικούς του λόγους. Π.χ. κάποιοι είναι Challenger 2200 LP με 2 picks. Με 2 picks. Και όταν πάρουν τρίτο pick παίζουν σαν Masters. Δεν λέω πως δεν σημαίνει τίποτα. Εννοείται πως το solo queue σημαίνει πολλά. Απλά δεν είναι όλη η ιστορία. Ποιος είναι ο καλύτερος Έλληνας αυτή τη στιγμή στο jungle? Για μένα είναι ο Pallet. Γιατί έχει αποδεδειγμένα τα καλύτερα αποτελέσματα από τους άλλους. Και για την ομάδα, μόλις βγει, παιδιά, θα ανεβάσω βίντεο. Έχω ανεβάσει ήδη ένα βιντεάκι. Περιμένετε. Είναι αυτό εδώ το βίντεο. Όποιος θέλει να δει στο περίπου τι γίνεται. Και τα predictions μου. Βάλιο, είπα να μην το πάω σε σήμερα, γιατί θα το πάω αύριο σε επειδή έχω ένα χορηγούμενο αύριο. Χάσαν λόγω πάρους. Ήταν ομαδική προσπάθεια. Αλλά επίσης για αυτό που είπαμε για το Master, για να παίξεις HLL, δεν νομίζω ότι είναι απαραίτητο να είσαι super high low. Γιατί έχουμε και ομάδες που είναι πιο πεσμένες και αυτές μπορούν να κάνουν κάτι. Είναι το ίδιο καλός ο Pallet χωρίς τον Chipper που έχουν κάνει περίεργα πράγματα μεταξύ τους. Αυτό η αλήθεια είναι πως δεν το ξέρουμε. Γιατί ο Pallet παίζει με τον Chipper ένα ολόκληρο χρόνο. Αλλά ακόμα και όταν έπαιζε με τη Refuse ήταν ωραίος ο Pallet. Από τότε, δηλαδή ο Pallet όταν τον είχα δει να παίζει με Refuse, που ήταν έτσι λίγο πιο χωρίς το κολάρο του, από τότε είχα καταλάβει λίγο τι είδους παίκτης είναι. Αύριο πάλι αυτές τις 4 παίζουμε. Σωστά. Πάμε ρε N-Sack με το 55 streak. Αυτός ο Unknown είναι καλός. Αυτός ο Unknown είναι πολύ καλός. Είναι πάρα πολύ καλός. Πιστεύω ότι θα είναι ο επόμενος παίκτης που θα λάμψει από τους Έλληνες. The weekend that we're going to play in Every is going to be very important because it's most likely will decide if we will qualify for playoffs or not. Ο Unknown το μόνο θέμα που έχει είναι ότι δεν είναι πια πιτσιρικάς. Ο Unknown είναι αυτή τη στιγμή. Φακ, λέω 23. 24. Πόσο χρόνο είναι ο Unknown, ρε? Αλλά δεν είναι ξέρεις 21. 20 να πεις ότι έχει το μέλλον όλο μπροστά του. Είναι ότι αυτά τα χρόνια είναι πολύ κρίσιμα για το που θα καταλήξει. Mega rough out of like the middle tier teams. Yeah, I mean, we've definitely had some mishaps, right? Like, I think this game wasn't exactly the quintessential one, I'll say, because like we didn't have first blood until 18 minutes. Good early games, boys. Good early games. Didn't really matter. So I think it was more as we kind of as we got to the later portion of the game, we really started to see that fall apart. But yeah, υπάρχουν rank 1 Έλληνες που να μην είναι σε ομάδα. Ο Panzer. Ως κράτη members, παιδιά, εδώ έχω ανεβάσει. Για να μην τα ανακλώνουμε συνέχεια έχω το βίντεο. Για coach είναι ο The Rock. Ο The Rock έχει επιβεβαιωθεί κιόλας. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο που ξέρουμε. Τώρα από τον Panzer, από high-low παίκτες Έλληνες, δεν νομίζω, όλοι οι άλλοι είναι σε ομάδα. Ο υψηλότερο ήλος Έλληνας που δεν είναι σε ομάδα. Yeah, I mean they had some great picks and look, I think it's kind of a tale of both sides of the coin, right? Το υψηλότερο ήλιο που δεν είναι σε ομάδα είναι ο Desperate, όπου παίζει solo queue. Ο Razy, που είναι Gavlas V2. Και ο Mentos που είναι teamless. Ο Mentos έχει μείνει teamless. Getting caught, like that CC chain was really good from Fnatic, but there was no world where you should have got caught in that position, Needs right? to be more reactive so as well, that's what too, I mean, on top right? of that, yeah. So I think it's a bit of a mixed bag. Still though, if that is what we're seeing, great news for Fnatic, because I mean they managed to pick up the win. 1-0 Fnatic. It completely changes what the last Πάμε δεν είναι, είπαμε για τον Panzer. Starting 0-3, I was talking to Odo yesterday. They lost to SK, they lost to MKOI. They obviously found the win against G2 and then, sorry, they lost against GX and SK.
And can you imagine going from that 1-3 start to then 3-3 in a live weekend? My coach. My coach. Ωραία, έχουν φάει μια ζώνη αυτή στο break. Ο Μέντος τι παίζει, mid. Παιδιά, φαντάζεστε να κατεβάζαμε κόσμο με votes και να μπαίνανε viewers από άλλη χώρα να ψηφίζανε το mid laner μας. Θα γινόταν χαμός. Sub ποιος δεν είναι στην εθνική, νομίζω ότι δεν θα έχει subs. Από ό,τι άκουσα, δεν θα μπορείς να αλλάζεις παίκτες ανάμεσα στο series. Οπότε το να έχει subs είναι άχρηστο. Το μόνο που μπορώ να σκεφτώ είναι ότι παίρνεις support sub τον Mersa, γιατί ο Λάμπρος μπορεί να είναι full απασχολημένος με το παγκόσμιο τότε. Ανάλογα με το που θα φτάσουν και θα θέλεις κάποιον να κάνεις practice όσο ο Λαμπρόφ είναι παγκόσμιο. Άρα παίρνεις ένα support. Αλλά η Γαλλία, για παράδειγμα, δεν θα πάρει ούτε έναν sub για αυτό το λόγο. Ότι δεν μπορεί να αλλάξει παίκτες μέσα στη σειρά. Άρα σου λέει γιατί να πάρω sub. Άχρηστο. Θα δούμε. Θα δούμε. Δεν παράσει ο Ριάννα και Νοκ. Δεν ξέρω ότι... Oh, wait, ο Ρίλετς πήρε Pantheon. Νομίζω ότι δεν περίμενα ότι ο Ρίλετς θα πάρει Pantheon, γιατί ο Ρίλετς δεν το παίζει το pick. Το παίζει, αλλά δεν το παίζει όπως οι άλλοι. Κόρκι Νάμι, ρασαριστό. Από jungle έχεις Vi. Δεν θες να παίξεις Vi σε Pantheon. Αλλά έχουμε δει τον Razork να παίζει και Caitlyn. Caitlyn βλέπουμε τώρα, και Skarner εννοούσα. Makes sense, makes sense. Γιατί το Vi δεν μου αρέσει versus Pantheon, ούτε versus Bard, είναι κάκιστο. Οπότε η επιλογή λογικά ήταν Wukong και Skarner. Αλλά έκαναν instalock Skarner. Μήπως αυτό σημαίνει ότι πάνε για counter pick στο top lane και ότι θέλουν να πάρουν κάποιο καλό matchup για το top που δεν είναι tank. Για να κάνεις τώρα open blind picks. Fane ban. Oh, πάνε για Nar στο 4. Κάνουν counter pick me. I'm starting to think Fnatic are like, what, tank top again or what? So, I mean, that seems to be the plan. Doesn't matter who they're against, they seem to want to play out Imperials onto these more tank-oriented picks. And Fane was actually talking to me about how Mentor did him and Κοίτα, είναι ενδιαφέρον. Azirban. Η Άρη μετά είναι open. Ναι, αυτό είναι Nar στο 4. Αν δεν είναι Nar στο 4 θα πάθω σοκ. Αλλά αν μπανάρουν Nar θα πάρει Renekton. Αν μπανάρουν τίποτα θα πάρει Nar. Εγώ αυτό βλέπω. Για να δούμε. Και μετά σου λέει έχω βγάλει πολλά picks. Αν πάρω Nar, το μόνο μεγάλο counter pick που έχει μείνει ο Jace. Ο Mainter παίζει Jace. Ή θα παίξει κάποιο παράδειγμα Kali. Να δω. Νομίζω ότι αυτό θέλουν, να πάνε για το counter pick για τον Vladi. Να βγάλει κάτι περίεργο. Nar στο 4, ωραία. Ο Mainter τώρα παίζει Jace ή όχι, αυτή είναι η ερώτηση. Για να δούμε αν παίξει Jace ή αν απλά πάει weak side Sion εναντίον του. Να το Άρη που φεύγει εκτός. Περίμενε. Το σκέφτονται. Σύντρα. No. Θα το κάνει. Το Huey μ' αρέσει. Τώρα versus Syndra δεν ξέρω. Σκέφτομαι ότι θα μπορούσε να παίξει ο Vladi. Παιδιά! Ζώη Vladi.
Lock it! Και το Άρη καλό είναι. Δεν ξέρω, κάτι μου μίλησε η ζωή, αλλά μπορεί να είμαι και κουφός. Τελικά θα πάμε με το κλασικό του Άρη. Δεν έχουμε αλλαγές στο draft. Το Syndra νομίζω ότι ήταν λίγο αυτό το pick που τους έκανε throw off, ότι πήρανε Syndra στο game 2 ή άλλοι. Μπορεί. Αλλά πήρανε top matchup που θέλανε, jungle matchup που θέλανε, bot matchup που θέλανε. Περιορίστηκαν πολύ στο mid lane με το τι θα πάρουνε, αλλά δεν νομίζω ότι οι Fnatic φεύγουν δυσαρεστημένοι από το draft. Και LeBlanc δεν ήταν καλό. Έχουν point and click stun, έχουν πολλά πράγματα να πιάσουν τη LeBlanc, μπορεί γι' αυτό να φοβάται. Και αν η LeBlanc κάνει ένα λάθος jump, την σκοτώνουν πριν καν πέσει από το jump. Παιδιά, μπορείτε να βάλετε πόντους στο prediction, εννοείται. Οκ, επενδύστε στο prediction, μπορείτε να βρείτε κάτι που σας αρέσει. Δύο ομάδες είναι, οπότε κάτι που σας αρέσει από εκεί. Fnatic were still kind of late to a lot of these setups. Against the composition like that has been drafted by Navi. Φύγαμε στο Rift, μπαμ. You cannot do that. You cannot give that space. The zone control that is offered on Navi is absolutely absurd. Και ξεκινάμε λοιπόν. Έχουμε το Άρη μαζί με το Skarner. Να δούμε πώς θα το χρησιμοποιήσουν, αν ροουμάρουν από νωρίς, γιατί και οι δύο μπορούν να περάσουν τείχους. Μπορούν να περάσουν wards. Για να μην φανούν στην αντίπαλη ομάδα. Αλλά η Navi σίγουρα δεν θέλει να φύγει 2-0. Η Navi θέλει τρίτο game. Γιατί έχει χάσει ήδη 3 games seri. Το να χάσει τέταρτο δεν ήταν σίγουρα στις σημειώσεις της. As against a range matchup, it will be hard for the Ember so early with such big cooldown. We saw this from Mainter yesterday as well, where he ended up. Το matchup στο top είναι περίεργο, γιατί το κερδίζει ο Νάρ στην αρχή, η Αμπέσα το γυρνάει μόλις βγάλει item, και επειδή το item της είναι πιο φθηνό το έχει πρώτη, γιατί εδώ ο Νάρ συνήθως πηγαίνει steel caps για μπότες από νωρίς. Οπότε η Αμπέσα έχει το Eclipse στα χέρια της από αρκετά νωρίς το παιχνίδι, και μετά το matchup ξαναγυρνάει όταν βγάλει ο Νάρ Trinity. Οπότε είναι λίγο ping-pong. Γενικά είναι Nar favored. Γενικά όλα αυτά τα matchup είναι Nar favored. Δύσκολα να δεις τον Nar να χάνει matchups από πάρα πολύ νωρίς. Άψε, έχασε μερικά CS εδώ, Βλάντι πάει να προκάλει electrocute, δεν πετυχαίνει πολλά. Δυνατά trades. Δυνατό το Αμπέσα, το είδαμε και χθες. Ειδικά ο Mainter χθες ήταν ο καλύτερος τους παίκτης. Εγώ λέω για το Relet συνέχεια, αλλά χθες η αλήθεια είναι πως όντως ήταν ο Mainter αυτός που ξεχώρισε. Junglers σε παρόμοιο tempo, Pantheon στα Wolves, στα Raptors, τώρα φτάνουν Skarner στα Wolves. Άλλη πίεση από Samdi. Samdi παράπονο στο laning phase δεν έχω, ρε παιδί μου, αλλά μετά το laning phase νιώθω πως χάνεται. Σε σχέση με το υπόλοιπο league χάνεται πάρα πολύ στα fights. Το trades, Vladi. Τώρα εδώ ο Vladi είναι οριακά στο kill range και οι δυο τους. Δηλαδή εδώ ο Vladi με ένα charm flash σκοτώνει, παίρνει first blood. Αλλά χιλάρει και τα με το pot. Δεν υπάρχει μάνα, Πιστεύει πως ο Vladi δεν έχει μάνα για 3 spells. Και ο Vladi προσπαθεί να πάρει 4 από το wave. Αλλά δεν πήρε για ένα minion. Για ένα XP, όχι για ένα minion. Και ζητώ που παίζει την επόμενη εβδομάδα. Wave is quite hefty as well. Poby with 70 mana. Now these use Dark Sphere W combination. He's just going to have to try to order this. He'll lose the minion. Vladi will happily receive the rest of the wave. So CS will be even as Fnatic. Come on guys, it better not be you again. I swear to God. Τι πρόλαβε να γίνει και έχουμε pause. Stop the chat spamming it. You need to stop. Τι pause. So we're going to find out what this is. There's no blame. There are two teams here, guys. Όταν έχουμε best of 5 σε 3 εβδομάδες. Πώς κατέληξαν σε αυτές τις ομάδες εκτός της KC.
Φαντάζομαι λόγω των παικτών. Vladi Upset, πρώην KC παίκτες. The Rock Mainter, πρώην KC παίκτες coach. Οι Shifters είναι γαλλικός οργανισμός. Να σου πω την αλήθεια, οι Shifters δεν ξέρω γιατί είναι εκεί. Δεν θα πω ψέματα. Δηλαδή θα ήταν πολύ πιο ωραίο η Vitality να ήταν εδώ. Αλλά τουλάχιστον οι Shifters έχουν το Nuke, όπου κάνει represent. Δηλαδή αν είχα μικρόφωνο θα ανέβαινε και θα έλεγα ποιος εδώ είναι με τις Shifters! Good. Sam D&D καλείστε στο παγκόσμιο, το ακούς? Αδερφέ μου, κουφάθηκα. Sam D είναι Κορεάτης, που κολλάει με τον καλείστε. Ραζόρκος δεν έχει κάνει recall, οπότε προσπαθεί να κάνει το execute με το χασε. Finding his heart in the enemy jungle as he'll have to be burned in the bottom side. There's a quick crit from Sam D, rather headshot. And he gets a καλό damage από Sam D. Επιτέλους ξυπνάει σιγά σιγά, βράζει το αίμα του. Οι Γάλλοι ξέρετε ότι θέλουν να βάλουν τον Han Sama και τον Kalist να παίξουν bot μαζί και να αλλάζουν ποιος παίζει support ανάλογα το game. Αλλά επειδή δεν μπορείς να αλλάξεις ποιος παίζει τι ενώ ντραφτάρεις, πρέπει να το διαλέξεις πριν το draft. Είπανε δεν γίνεται γάματο. Αν είχαμε το σύστημα να διαλέξουμε πριν το draft που πάει ο καθένας, μετά το draft που πάει ο καθένας, θα παίζανε καλείστε Han Sama bot. Θα ήταν πανέμορφο. Still, they've got a ward on the tri-brush, so a lot of control held by Sam D and Paris. They're going to use this time to get the wave pushed in. Sam D onto Lospa. Όταν ντραφτάρεις, από ό,τι κατάλαβα, κάθε παίκτης βάζει το ρόλο που θέλει. Δηλαδή, ο jungler λέει με jungle, το mid λέει με mid. Και φορτώνεις το game έτσι. Αλλά αν ξεκινήσει το draft και θέλουν να πάει ο Han Sama AD και ο καλείστε support, δεν μπορούν να τα αλλάξουν ενώ έχει ξεκινήσει το draft. Όπου αυτό θα πρέπει να είναι για τη Riot. Okay. Μία ερώτηση του πώς κάνω το drafting μου καλύτερο στις ομάδες. Γιατί εγώ το έχω πει ότι θα μου άρεσε πάρα πολύ. Παίρνει η αντίπαλη ομάδα Yone. Και εγώ έχω Renekton. Και ο Yone του πάει mid. Να μπορώ να στείλω τον Renekton παίκτη μου στο mid lane. Το οποίο δεν μπορώ να κάνω αυτή τη στιγμή. Ο Renekton παίκτης μου είναι λοκαρισμένο στο top. Έτσι θα βλέπαμε και λίγο πιο εύκολα Senna lanes όπου η Senna δεν φαρμάρει ή η Senna φαρμάρει. Μα δεν θα μπορούσε απλά να διαλέγεις το quest μόλις μπαίνεις στο game. Πριν μπει επίσημα το quest, έτσι γινόταν στο Tournament Realm. Ότι διάλεγες το quest μόλις έμπαινες στο παιχνίδι. Κάτω έτσι. Πώς νίξε πριν, το score παιδιά είναι δίπλα από τα logo των ομάδων. Δεν καταλαβαίνω, μπορεί να τους χαλάει κάτι στη Riot και να μην το θέλουν έτσι, αλλά εμένα θα μου άρεσε πάρα πολύ. Blue buff is going to be taking the meantime and Relech continues to scale ahead. It does feel like, again, another good early game. Όχι στο solo, κύριε, στο competitive που παίζουν τώρα αυτοί, στο solo και καμία σχέση. Το Vladi ζορίζεται στο lane. Λογικό νομίζω, η Syndra έχει πολύ ενοχλητικό lane, έχει πάρα πολύ range. Ωραία. Η Nav είναι μπροστά 600 με 700 gold, που σημαίνει ότι οι Fnatic κερδίζουν. Nice. Wards down from Fnatic, anticipating the threat as Sam D gets a nice bit of regen thanks to Paris, who has Tempered Fate. And bottom side to be cleared from Relech. But another slow early game again. Πολύ αργό. Ελπίζω να μην δούμε πάλι First Blood στο 20. Γιατί εδώ πέρα ο κόσμος έχει μπει για να δει content, έχει μπει για να δει ξύλο.
Έχει άλλο match. Έχει, μπορείς να δεις στον τίτλο, παιδιά, ή στο overlay σας. Πρόγραμμα. Έχουμε τα πάντα σε αυτό το stream. Red παλεύει εδώ και χρόνια να βάλει το game στα δικά της καλούπια για να μην γίνονται άλλες στρατηγικές εκτός από το δικό της μέτα. Εντάξει, το lane swap το έβγαλε γιατί κανείς δεν θέλει lane swap. Εντάξει, το lane swap δεν νομίζω ότι υπήρχε άνθρωπος που έλεγε θέλω lane swap. Μου αρέσει. On the way. Grubs also spawn in the top side of the map, so note that without Dragon taken, we do have a bit of a trade possible. We already mentioned it, Na'Vi 700 gold in the lead, and yeah, absolutely chilling. This bot lane lead is slowly growing. I mean, Upset and Lost were full HP for now, but like 15 CS, Samdi and Paris, if not maintaining, pushing by a couple of CS. Με υπομονή και επιμονή. Πανούλη, αυτό είναι ωραίο double jump. Flash, στο flash και αποφεύγει το ulti. Goated. Ο Razork δεν θα έκανε αυτό το gank στο top lane ποτέ. Okay, never. My Pantheon would never. Κάνε recall, πάει να γεμίσει HP. Αισθάνεται να ξύπνησαν. Έτσι φαίνεται. Εδώ ο Bobby πρέπει να προσέχει πάρα πολύ. Αν αποφύγει το charm ζει. Αν το πετύχει το charm είναι λίγο cooked. Ωραίο stun. Πάρα πολύ καλό stun. Κόβει το Razork. Οι γκρέ πότε παίζουν. Μετά από αυτό. Yeah, the main focus for me though is ultimate down for Ledge. This is the tool that is basically covering that bottom side of the map constantly, making it tough for Razork to really interact with Samd and Paris. Now though with that being down, he feels a little bit more confident. Paris though is a strong independent Bard and don't need no jungler. And is able to push Razork off. That's it. Θες να μου πεις ότι ο Pantheon πήγε με ulti στο top lane. Έκανε flash, πήρε voids. Αυτό πήγα να πω και δεν πήρανε τίποτα εδώ οι Fnatic. Δεν πήραν όντως τίποτα, παιδιά. Πήραν το flash του Πάρους. Κακό play εδώ από τη Fnatic. Νομίζω μένουν πιο πίσω από ό,τι θα ήθελες. Γιατί κάνει ό,τι κάνει ο Relets και δεν τιμωρείται. Αντιθέτως, κατεβαίνει κάτω. Ο αντίπαλος του ούτε αυτός έχει flash. Δεν υπάρχει κύμα. Μπορεί να πιέσει εδώ. Η Δίκτορα κάνε self-ban γρήγορα. Razork, λίγο προσοχή. Καταλαβαίνει ότι θέλεις να παίξεις μέσα στο pit. Καταλαβαίνει ότι έχεις upgrade τη smite, αλλά ο Δράκος έπεσε. Ο Relets δεν έχει flash, αλλά αυτό το portal του spy κατευθείαν σπίτι. Και πήραν και τα δύο objectives πάρα πολύ εύκολα, πάρα πολύ γρήγορα και πάνε να πιέσουν τα lanes τους. Actually, nice reset timer there from Mainter as well. Was holding that TP if he needed to come and join in the fight, but Na'Vi get the CC that they need. They dip out, and Fnatic haven't really been able to find any sort of cross maps at the moment to match what Na'Vi have been doing, and it's kind of a similar story from game one. Dagger, it doesn't matter about the early game, does it? Because Fnatic will do something in the mid game. Τι ωραία παίζει Na'Vi. Τι emote είναι αυτό? That's their recipe. So they can fall behind 5,000-6,000 gold. Λάτι πάλι νιστάζει, παιδιά, το χασμουριτό είναι στο DNA μας. Και μου έχουν φέρει την Εθνική Κορέα στο top lane. Whoa. I want you to chill a little. Ωραία, ο Upset παίρνει gold, έτσι. Μπορεί να στερούν gold από τον Πανούλη, αλλά ο Upset παίρνει gold. Θα κρίσει Trinity, θα στακάρει λίγο το item του παραπάνω, αλλά άλλοι έχουν και 3 voids. Οπότε αυτά τα 3 voids σίγουρα είναι ένα μεγάλο βοήθημα στο να πάρουν το tower, να πάρουν plates λίγο γρήγορα και αυτοί. Ποιο θα ήταν το ιδανικό soul για Na'Vi? Το αγαπημένο μου. Why is my jungler not helping? Φοβούνται ότι θα φάνε dive. Φοβούνται ότι μόλις πάνε στο tower θα φάνε Pantheon ulti. Γι' αυτό δεν μπορούν να πάνε στο tower. Να, αυτό το swap που κάνει τώρα η Na'Vi είναι πολύ καλύτερο από το swap που έκανε στο προηγούμενο game η Fnatic.
Fnatic, Hextech, παιδιά. Σχεδόν όταν είναι Hextech. Οι Fnatic έχουν καλή γωνία για Mountain. Ars Carner με Mountain. Και Corki που είναι ήδη έτσι λίγο beefy. Δεν μπορούσε. Αλλά τις περισσότερες φορές απλά παίρνεις Hextech και είσαι ok. Το έχουμε για 2-0. Η Navi είναι μπροστά 2.000, οπότε η Fnatic κερδίζει ακόμα. Η Fnatic δεν πρέπει να μείνει πίσω 6.000. Όσο είναι κάτω από 6 είναι comfort zone. Ο Πανούλης ακόμα δεν έχει κλείσει το quest. Τι γίνεται? Φερό! Help! Αυτό δεν είναι ωραία πράγματα, οκ. Αυτά δεν είναι ωραία πράγματα. Fight top! 4 άτομα top! Fight bot! 4 άτομα bot! Team! What are we doing? Η αλήθεια είναι πως εδώ, αν θέλει να ζήσει, πρέπει να παίξει πίσω από το tower. Γιατί δεν βλέπεις απάντηση. Η απάντηση των Fnatic ποια είναι? Οκ, mid δεν πουσάρουνε, top δεν πουσάρουνε. Το πουσάραν δεν πήρανε plates, το wave crashare το πιάνει ο mainter. Δεν υπάρχει απάντηση. Είναι 4 άτομα τα οποία ρωμάρουν στο bot και καταφέρουν να πάρουν first blood. Tower ενδεχομένως και πάρα πολλά minions χωρίς να χάσουν τίποτα. Ο Bart το τρέχει στο map, η Caitlyn ακολουθεί τον Bart, κάνουν καλές κινήσεις. Και απλά τι λένε, ας κάνουμε ένα μικρό handshake να πάρει ο Corki gold. Ξέρεις, ο Corki παίρνει free gold επειδή φαρμάρει χωρίς πίεση, βαρέται για ένα ταουεράκι που και που, τώρα δεν βάρεσε το mid. Και κλείνει το call. Αλλά το Corki να μην μπαίνει σιγά σιγά στο spike. Αλλά αυτό δεν είναι τακτική ρε φίλε για κάθε game, ναι. Δεν μπορούμε κάθε game να κάνουμε τα ίδια. Ο Ριλέτς έχει παίξει τα γανκάκια του. Είναι καλό ότι παίζει Pantheon, παιδιά. Ήθελα πάρα πολύ το Rillets να παίζει μέτα. Είναι σημαντικό. Να βλέπετε τώρα ο Upset είναι μπροστά στο gold. Είναι αυτή η μικρή ανταλλαγή gold που λέγαμε. Για να κερδίσει η Fnatic πρέπει να αποπάρει πάρα πολύ στα teamfights. Πρέπει αυτός εδώ πέρα ο Σκορπιός να καταφέρει να παίξει τα fights. Το Charm θα ζωνάρει τον Rillets για να μην μπει μέσα με το stun. The question of control now flicks back and forth as Razork gets healed up as well, and Dragon now spawns. Τι βλέπει πάει ο Πάρους. Deadman's played σε Bundle Pipes, φαντάζομαι. Χωρίς σε καμπάνα. Αλλά σου λέει δεν την πατάω που δεν την πατάω την καμπάνα. Άντε πάλι flash, ulti. Flash μέσα από το... Δεν κάνει κατευθείαν το ulti. Τι, έχει τενάσει την πότες, έχει τενάσει την πότες. Sam D, δεν μιλάμε για το Razork, δεν μιλάμε και για αυτό που κάνεις εσύ. It's fine. Okay, λάθη γίνονται. Θα κάνουν ulti πάνω στον Skarner που δεν έχει άμυνες να παίξει και μετά θα φύγει μακριά. Ο Upset μέσα στο frontline για κάποιο λόγο θυσιάζει τον εαυτό του και το HP του, αλλά μπορεί να πάρουν kill πάνω στον Poppy. Ο Πανόλης μπορεί να πάρει το πρώτο. Ο Θράκος είναι σχετικά low. Ο Vladimir μέσα κάνει τσάρμα, αλλά ο Mainter φλασάρει. Και ο Rillets μπορεί να κλείσει το πράγμα μαζί και το Razork. Το stream λαγκάρει για λίγο, αλλά συνεχίζουμε να βλέπουμε το fight όπου τρέχει μακριά η Fnatic, χάνοντας το objective αλλά κερδίζοντας ένα τουλάχιστον κιλάκι. Αυτό θα μπορούσε να έχει πάει πολλά σημεία. Δείτε εδώ, πιάνουνε τον Razork και ο Upset παίρνει τον Blast Cone και μπαίνει μέσα γιολελέης για να φάει τον Πάρους και πέφτει λίγο πάνω σε stance, κάνει το δικό του flash μακριά. Για καλή τους τύχη παίρνουν έναν, αλλά ο Razork θέλει πάρα πολύ τον Δράκο, πιστεύουν στο charm του Vladdy, όμως ο Mainter καλά reactions. Φεύγει από το charm, κάνει το flash και θα πάρουν Δράκο kill. Not bad. So much of that teamfight engage used, especially Empress's Mega Nara's second dragon.
Εδώ πως έχασαν αυτό το fight, βλέπεις τον Skarner να αστοχεί το ulti στην αρχή του fight και το AD carry μου να πηγαίνει frontline. Νομίζω πως είναι λίγο εμφανές. I think my biggest worry though is that you don't really have the uber late game scaling of kind of the Victor and that's coming through for Fnatic in this time around. Like, as you said, you're a bit more worried. Ο Skarner πηγαίνει με το dollar store build, ρε φίλε, ότι όλα είναι φτηνά. Όλα είναι τα πιο φτηνά items. Είναι πίσω στον goal. Σάρουν στο mid, κάνουν μερικά drift. Cloud Soul... εντάξει, στο Pantheon και στην Αμπέσα είναι ok. Χρησιμοποιείται καλά και σε μια σύντρα που θέλει να κάνει ulti για να ξεκινήσει το fight. Για να σετάρει το stun της. Here in this one on the Skarner, can he do the same? He's down 1,000 gold against Relech and 40 CS in the jungle. Relech has been on a bit of a tear this game, and Razork had the invade in the first 10 minutes of game 1. It did feel like Relech's early game overall really wasn't that bad. In fact, ωραία, βλέποντας αυτό το game, πιστεύουμε ότι οι Fnatic έχουν τις ίδιες πιθανότητες να γυρίσουν τα fights όπως πριν. Είναι καλύτερο το team fight comp του στο late game. Εγώ θα τολμήσω να πω πως όχι. Διότι όπως το Syndra scale, Pantheon scale, Ambessa scale, είναι πάρα πολύ επικίνδυνα. Αυτό που σε σώζει κάπως είναι το Core Kinami, όπου το Core Kinami, αν καταφέρει να βρει λίγο damage, να βρει τη φάπα Q ulti πάνω στη Syndra, πάνω στην Caitlyn, θα μπορούσαν να τους ρίξουν αρκετά χαμηλά για να κερδίσουν μετά. Όμως εδώ έχουμε τον Pantheon να απογειώνεται και να παίρνουν το flash από τον Lospa. Relets, καλό, τουλάχιστον ψαρεύει. Okay, δεν μένει AFK, ψάχνει το επόμενο του play. Η Ambessa έχει 2 items, Τρώνε λίγο gold gap σε κάθε lane. Αυτό δεν επηρεάζει παντού. Ωπ, εδώ έχουμε fight. Γίνεται teleport. Ο Vlad έρχεται κάτω. Α, ήθελε λίγο πιο αργά το ulti. Αλλά το πήρε το ρο και δεν μπορεί να μπαφάρει το Charm, αλλά το Charm μας το χει! Το stun πετυχαίνει. Ο Πανούλης τρέχει μακριά, πετάει το... εντάξει, δεν το πετυχαίνει και μετά φλασάρει κιόλας μακριά, παιδιά. Εδώ πάει λίγο άσχημα αυτό το fight. Τους καθυστερεί πάρα πολύ ώρα. Shutdown πάνω στο Naps και θα πάρουν tower στο mid. Οπότε η ανταλλαγή του gold παραμένει να είναι πολύ κοντά για τις δύο ομάδες. 3.500 gold το game. Το έπαιξε ωραίο Mainter. Ωραίο Mainter. Εκεί ήθελε ο Πανούλης μισό δεύτερο μετά το ulti ή να φάει το ulti και μετά. Αλλά το μπάφαρε ωραίο Mainter. Κατάφερε να ντασάρει μέσα από τα spells, να αποφύγει πάρα πολλά πράγματα. Και ό,τι spell απέφευγε του έδινε χρόνο και να πάρει και το flash μετά του Πανούλη. Η Syndra πάει burst build. Έχω καιρό να δω μια Syndra να επενδύει στον damage της τόσο. Tower για τον Vladi, οπότε είναι κοντά στο Rocket Belt. Ο Mainter ισχύει ότι είναι πολύ ωραίος και εμένα μου αρέσει. Είναι από αυτά τα ταλέντα στο top. Τα ταλέντα στο top που έχουν αναβαθμιστεί πάρα πολύ στην Ευρώπη. Η Ευρώπη δεν είχε τόσο κόσμο στο top lane που να παίζει καλό League of Legends. Με το ζόρι είχαμε 2. Πιάνουν τον upset. Θα ντασάρει μακριά. Μπαίνει μέσα η Ambessa, ο Razork θα φλασάρει για να μείνει ζωντανός και μετά το Spear του Pantheon δεν σκοτώνει. Νομίζω πως απλά δεν πετυχαίνει. Ο Razork θα προσπαθήσει να χιλάρει μέσα από το jungle camp όσο παραπάνω μπορεί, αλλά δεν πάει πάνω από 1000. Πάνω από 800 HP ακόμα και με το heal της Nami το επόμενο. Βλέπετε, βαράει επίτηδες στον Grom συνέχεια για να χιλάρει αυτό το 24-24, αλλά είναι πάρα πολύ low. Έχουν Meganar. Μπαίνει μέσα, κάνει stun. Δεν μπορεί να μπει πάρα πολύ deep, αν και μπαίνει ο Vladi. Ο Πανόλης περιμένει, γνωρίζει πως η Ambessa δεν έχει το ρο, αλλά δεν ουλτάρει ακόμα στον τοίχο. Περιμένει υπομονετικά, μπαίνουν πάνω στον Vladi. Αυτό θα τσαρμάρει, μετά φλασάρει μέσα ο Ρίλες και μπορεί να πιάσει τον Έμπειρο. Ο Razork θα πάρει το δράκο, θα κόψει το solo, μετά θα πιαστεί ο ίδιος και θα πεθάνει. Μπορεί να πάνε Baron. Νομίζω πως τα HP είναι αρκετά χαμηλά για να πάνε Baron, αλλά ποτέ δεν ξέρεις. Γιατί ο Ρίλετς είναι από την άλλη πλευρά
Τον κυνηγάνε όλοι οι παίκτες της Fnatic. Μπαίνει μέσα στο Mainter, κάνει σβούρες, Beyblade, παίρνουν kill, πάνω στο Lost, παίρνουν και αυτόν και μετά ο Upset πιάνεται και πεθαίνει. Είναι ace για τους Navi! Και μιλάμε για 6.000 gold lead στο παιχνίδι! Οκ, Navi, σας ακούω. Σας ακούω πάρα πολύ δυνατά τώρα. Μα το πω, ο Αβατάριους πέθανε, πού πήγε? Ο Αβατάριους τόση ώρα που παίζουνε, πού είναι? Πες να πέθανε στο PC, ρε. Εδώ πεθαίνει ο Razork. Γυρνάνε πάνω στο Relets. Ο Relets μπαίνει μέσα stun. Μπαίνει ο Mainter και δείτε πως ρεντάρει αυτή η αμπέσα. Με τη βοήθεια του Poby στο τέλος. Πάρα πολύ ωραίο slam. Dunk. Του παίρνουν το τελευταίο kill. Θα πρέπει να το πάρει ο ίδιος. Και μετά Baron για την Navi. Έφαγαν καλό ζωνάρι. The presence that Navi now have on this map is going to be felt heavily by Fnatic. And again, Τώρα φίλε, η κατάσταση είναι καλή σου τύχη. Relies on Vladdy looking for these charms, and he did his damnedest in the last fight as Razork felt the breeze from that one go past the tail. Oh yeah. Ο Poby πολύ δυνατός σε αυτό το game. Now as Sam D aggresses upon the mid lane as well. Top wave pushing in thanks to Mainter. As he thinks about grouping up, but the pings are going up saying push this wave. We're going to transition to top. Vladdy is soloing out bot wave in the meantime as objective bounty. Fnatic τώρα για να γυρίσουν εδώ χρειάζονται ένα μεγάλο θαύμα. Γιατί σε κάθε lane είναι πίσω σε power spikes και μόνο πιο πίσω μπορεί να μείνουν. Ο Vladdy πούσαρε τον bot, αλλά η Αμπέσα πάει να το πιάσει. But still has 2 minutes to prove its worth even more. Now they're going to move back out on the map, looking for that bottom tier 2. The pressure is already starting to mount, and again, I think for Fnatic, they have good pick opportunities. Like we saw in the last game, what they could achieve with that if someone is overextended, and with the charm, with what Razor can try and get, even. Δείτε AD carry items, δείτε mid items, δείτε jungle items δεν φαίνεται τόσο. Το items είναι αυτά που είναι πιο κοντά από όλα. Πιστεύεις πρέπει να φύγει ο Razor και ο... Η Fnatic θέλει αλλαγές, δεν ξέρω μεταξύ τους από τα interviews που δίνουν. Λένε πως πάει καλά η κατάσταση. Σημαντικό είναι να τα βρίσκουν μεταξύ τους, γιατί αυτό σε μια ομάδα αν δεν τα βρίσκεις με τους άλλους υπάρχει θέμα. Oh, nice stun. Ωραίο το Syndra εδώ, παιδιά. Το Syndra προσφέρει πάρα πολύ damage και πάρα πολύ έλεγχο. Βλέπετε ότι μόνο εκεί που στέκεται η Fnatic σέβεται το stun της. Good charm on the minion that will land an orb of deception. Fnatic wait for the next wave. Baron has 45 seconds. I like how Navi are playing this though. They're using Relech with that Baron buff to push in mid, knowing that he can ult underneath the tower at any time, but Razor costs. Αγιδούλα. Damage, stun, πιάνουν το Razor, βουτάνε μέσα στο tower, το Chan πετυχαίνει. Φαίνεται να θέλουν να σκοτώσουν τον Mainter, που τώρα κάνει τον dive λίγο περίεργα. Ο Vladdy θέλει να μπει πάλι μέσα, δέχονται το double stun και ο Vladdy ξεφεύγει χωρίς η Syndra να μπορεί να κάνει το unleashed power. Δεν μπορεί να κάνει το execute, αν το έκανε θα σκότωνε, αλλά τώρα πεθαίνει μόνο Mainter, όπου δίνει ένα περίεργο death. Οκ, περίεργο. But just barely Navi managed to escape. Still a 7,000 gold lead for them. And with Dragon in a minute's time, it should still be Navi favored. But you can still see there's rough around the edges. Αυτό λέγεται πάντως τολμηρή βουτιά. Δεν μπορώ να πω κάτι. Have once again got time. They've got a lifeline. We talked about the scaling maybe not being as favored as synonymous as it was last game, but Fnatic still have the pick tools. They still have the potential. Για να δούμε πόσο damage έχουν κάνει στο game, παιδιά. Βλέπετε εδώ ότι το περισσότερο damage το έχει ο Mainter με 16 χιλιάρικα και μετά είναι το mid και το AD carry του με 16 και 13. Upset. Γενικά η ομάδα της Fnatic είναι και αυτή κοντά στο top lane, υπάρχει αυτή η διαφορά στο damage. Ο Mainter τα φτάει πάρα πολύ. Θέλω να δούμε τι μαξάρει ο Skarner, να κάνουμε μια μικρή έρευνα. Οκ, στα skills του που μαξάρει Q, σε W, σε τελευταίο E. Δεν πηγαίνει E για το cooldown, πηγαίνει W, οκ. Για τη μεγαλύτερη ασπίδα. Το ακούω Razor. From that dragon, but everyone on Fnatic are up here. Looks like they want to try and go for structures instead of dragons. Paris can negate a potential dive though. His ulti's back up and available as Baron's not up for now. It is just his focus in the river, as you say. Poby tries to zone them off, but Fnatic move 4 members in total.
Vladdy's going to hold onto mid-wave. Navi continue to encroach and try and stop this push because again, για ποιο λόγο κανείς δεν είναι δράκο? for Fnatic remain up and standing. Oh, I forgot. Genomite on the turret is very easy to take down some of these outers. This feels like kind of the last ditch effort for Fnatic in this one. Vladdy, he's found, he goes over. Ο Βλάδι θα χάσει το μισό του HP. Το Pantheon δεν μπλέκεις, παιδιά, έχει 3 αντικείμενο. Ο Νάρ κατεβαίνει κάτω πάνω στην παγίδα, θα προλάβει να επιδείξει. Αλλά μην το επιδείξουν οι αντίπαλοι. Ευτυχώς για αυτόν δεν είναι πάνω του ο Mainter, δεν χρησιμοποιεί το Public Execution. Και ο Πανούλης θα κάνει το Meganar, μήπως και κάνουν contest. Αλλά βλέπω ότι ο Βλάδι κάνει δικό, ο Δράκος θα έχει πέσει πριν το Teleport. very close to that Rabadon's death cap. The last whisper about to be completed for Sam D. This is where you just teeter into that late game territory for Navi on their carries, and it's very difficult for Fnatic. Είναι να βγάλει τώρα καπέλο ο Poby, ρε. Ο Poby είναι 113 stacks, θέλει 7 stacks και το item του. Και για να δούμε Magic Resist υπάρχει πάνω στο top side, στο bot side δεν υπάρχει Magic Resist, οπότε αν πιάσει κάποιον από το bot side είναι dead. Before the Baron gets thought about. He has TP available, so on the minimap right now he is pinging. Μπορούμε να δούμε πόσο κοντά είναι ο Poby στο καπέλο. Έχει 950 gold. Ένα wave θέλει. Αν πάρει ένα wave ο Poby, μπορεί να πάρει καπέλο, να πάει back. Βλέπετε πόσο insane είναι αυτό το overlay. Το να το έχεις ανοιχτό σε βοηθάει πάρα πολύ στο να δεις το παιχνίδι. Γιατί τώρα ξέρω ότι μόλις πάει back ο Poby έχει item. Is a Fnatic rush right now. Yeah. And Razork is in the name. He's waiting like a razor ready to cut as Vladdy comes in as well, trying to defend. Vision put out by Navi in front of this Baron that's now spawned. 1500 πάντως διαφορά στο mid. Πιο φθηνά items για τον Vladdy που μπορεί να έχει ένα blast cone, ένα blasting cone, πώς λέγεται. Blasting wand. Και η Caitlyn είναι κοντά στο last whisper. Θέλουν να πάνε για το trap. Βλέπουν ότι είναι κάτω Poby. Άρα νιώθουν ότι επειδή ο Poby είναι κάτω, πρέπει να κάνουν κάτι, να φορσάρουν την αντίπαλη ομάδα να παίξει το map. Μήπως και εκμεταλλευτούν στο 5-4. Sam D still needs to reset though, so I think it'll be matched here as they clear out these waves and then go for the reset because he should have that last whisper item completed now. The mortal, or not the mortal reminder, the Lord Dominic's regard should be on the cards for him. Πάντως είναι λίγο περίεργο αυτό το build. But Navi just wanting to keep staying out on the map. Loki ο Razork θα μπορούσε να πάει Warmox. Δεν ξέρω γιατί ο κόσμος έχει ξεχάσει τελείως το Warmox. Σε έναν κόσμο όπου κάθε ομάδα παλεύει για τα reset, όπου κάθε ομάδα κερδίζει κάνοντας poke την αντίπαλη και στέλνοντας την back, για κάποιο λόγο, ενώ παίζουν τέτοια picks, δεν βγάζουν Warmox. Που το Warmox μπουστάρει και το HP που έχεις. Σαν passive. Το έχει ακόμα αυτό, δεν το έχει. Ο Skarner είναι δύσκολο να κάνει flanks, γιατί τώρα δεν μπορεί να περπατήσει. Αν είσαι πίσω, το να κάνεις flank σημαίνει πως περπατάς σε vision αντιπάλων και περπατάς τώρα σε Bard, Caitlyn, Pantheon. Το πρόβλημα είναι όταν εσύ παίζεις για το flank με τον Skarner ή τον R και οι αντίπαλοι έχουν Pantheon, Ambessa, Bard και καταλάβουν ότι δεν είσαι εδώ, είσαι εδώ πίσω και κάνεις flank, θα μπουν σε αυτούς μπροστά, έχουν τα tools. Και όταν το front line σου είναι από πίσω και τα carry σου είναι μόνα τους, δεν μπορούν να καλυφθούν από πουθενά. Είναι δύσκολο game. Υπάρχουν κάποια comps που παίζονται καλά όταν κερδίζεις και κάποια comps που είναι χάλια όταν χάνεις. Και τώρα αυτό το comp νιώθω πως έχει πολύ περιορισμένα plays. Πρέπει να παίξει κυριολεκτικά ένα straight up 5v5 με την Syndra και τον Bard να σε προσπαθούν να κάνουν κάτι σου κίνηση. Ήρθες stun. Ήρθες ulti Bard, stun για τον Bard. Τους αναγκάζουν να έρθουνε. Βλέπετε πώς θα μπει. Παλεύει πάρα πολύ να μπει, παιδιά, το θέλει. Δεν νομίζω να το καταφέρει όμως. Τον πιάρουνε με το ulti Bard, τον πιάρουνε με την παγίδα. Ο Razork με το ζόρι μπορεί να κουνηθεί μέσα. Ο Vladdy θέλει να κάνει one shot, δεν μπορεί. Ο Πανούλης γίνεται Meganar. Άρετε πάνω στον main, είναι πάνω 1v1 με τον αντίπαλο top laner. Φλασάρει από τον τοίχο, πηγαίνει κοντά στην ομάδα του. Παίρνει λίγο νεράκι όσο ο Vladdy τρέχει και αυτός μακριά, αλλά ο Rillets μην κάνει εδώ κανένα περίεργο play, μπαίνει μέσα στο portal. Και βλέπουμε τα flash να φεύγουν πραγματικά ένα μετά το άλλο, έτσι. Τα καίνε όλα. Και δεν μπορούν να πλησιάσουν το κακ που λέγαμε ότι είδατε live. Γίνεται και ναι, η κατάσταση φαίνεται λίγο μαγειρεμένη σε αυτό το game. By the Skarner, so he can escape with the magical journey. Mainter with the follow-up finishes off
Φλάσαρε εδώ ο Rillets για να μην το πετύχει το bubble. Okay. Ο Samdi γιατί βγάζει κι άλλο crit, δεν έχει ήδη 100. Hey, Goat, γιατί έχουμε αγοράσει extra crit cloak. Καλησπέρα, Στάση. Θέλει το rapid, το καταλαβαίνω, θα μπορούσε να πάει το slingshot. Βλάντι μπαίνει πάλι μέσα, τσαρμάρει τον Rillets, το κύμα καλό, έχουν πιάσει τον Poppy, μέσα ο Πανούλης, μπορεί να κάνει double stun και να πάρουν 2 kills. Να το flank που δούλεψε, παιδιά, ήρθε με το teleport. Κατάφεραν να βρούνε ένα μεγάλο παραπάτημα της Na'Vi, όπου για κάποιο λόγο πίστευε ότι μπορεί να πουσάρει. Χρησιμοποίησε το ultimate του Bard για να πιάσει, αλλά στο τέλος πιάνεται και θα χάσουν και το soul. Θα δώσουν πάλι objective shutdown. Παιδιά, η Na'Vi κάνει μερικά πολύ περίεργα πράγματα, αλλά μπράβο στον Πανούλη, πολύ ωραίο flank. Και εδώ τι εννοώ ότι περπάτησαν, δείτε πόσο μπροστά παίζουνε. Νιώθουν πως είναι άνετοι. Ο Πάρους χρησιμοποιεί ulti μέσα στην αντίπαλη ομάδα. Και ο Poppy λέει, όχι, δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Παπ, stun, kill. Παιδιά, όχι. Δεν μπορεί να χάσουν και αυτό το game, right? Με ενημερώνουν από το control ότι η Caitlyn έχει σηκώσει augment που μεταφράζει το extra critical σε damage. Ευχαριστώ πάρα πολύ το control. Thank you. Να πω κάτι μεταξύ μας τώρα. Θέλει το rapid fire cannon. Between us. Δεν ξέρω. Είμαι hater. Δεν μπορώ να είμαι αντικειμενικός. And maybe the pick here. Flash sent up with the Grand Star fall. Charm doesn't connect. Reledge puts the shield up immediately. He flies in with his GA ready to die, ready to set up Na'Vi to move this to game 3. As you said, it's still a hard game for Fnatic. Holding on to their base is step 1. Catching out Na'Vi is step 2. Ο Πανώνης έχει 4 items, ο Upset έχει 4,5, δηλαδή damage. Κατάληξες να έχεις το AD κέρδος και το top σου είναι μπροστά. Πώς γίνεται πάλι αυτό, φίλε, δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύω. Vladimir μισό HP, σφαίρα. Inhib down, μπορεί να πάρουν δεύτερο inhib στο mid. Και εδώ έχει Bloodthirster, έχει GA, έχει... Παιδιά, το μέλλον είναι Edge of Night Caitlyn για να πάρεις την ασπίδα. Οκ, Rillets, από ό,τι βλέπω σε φέρνουμε πίσω. Θα πάρω το kill, δείτε το flank. Ο Vladi μπαίνει από την πίσω πλευρά. Δεν πετυχαίνει ακόμα κάτι. Fnatic μπορεί να πάει πάλι ευθεία. Ο Rillets πιάνεται. Τεράστιο, αυτό είναι μεγάλο shutdown. No! Μπρο, η Na'Vi τι κάνει! Δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν υπάρχει περίπτωση να κάνουν πάλι το ίδιο game η Na'Vi. Όχι. Μας τυζάρουν οι Fnatic. Δεν ξέρω τι είδους teasing είναι αυτό. Ο Upset είναι full items. Okay, το corki σου είναι full items. Και από εκεί που λέγαμε ότι το game δεν παίζεται. Δεν παίζεται το game, ρε φίλε, σε αυτό το σημείο. Καταφέρουν και κάνουν back-to-back throws κοντά στη βάση του αντιπάλου. Τη μία φορά παίρνεις 2 kills, την άλλη φορά παίρνεις ένα και το GA από το Rillets. Ρε φίλε. Χάνουν την υπομονή τους. Φταίει το κοινό. Τι φταίει, γιατί και χθες το ίδιο γινόταν. Κέρδιζαν στην αρχή και μετά πέταγαν.
Ναι, μετά από αυτό το game, κερδίσουν, χάσουνε. Give me the background video. Πιάνουν τον upset. Βέβαια, ο Rillets μπαίνει πάρα πολύ deep. Η ulti του Bart σταματάει τον Πανούλη που είναι πάνω σε παγίδα. Το κύμα προσφέρει πάρα πολύ καλό peel για να μην μπορεί η ομάδα του Navi να βαρέσει και μετά ο Πανούλης κυνηγάει λίγο πιο μπροστά έχοντας το Mega Narc λίγο στα πόδια του. Χέρια του. Charm, δεν πετυχαίνει. Γιατί, παιδιά, οι Fnatic κερδίζουν σε late game fight τους Navi και όχι τους Escape, bro. Γιατί με κάνεις έτσι, σε παρακαλώ. Pantheon in the distance with ulti available. He wants to fly in. Rilech wants an angle here as Fnatic healthy enough. A headshot is good from Sam D. Steps forward, gets damage down. Πόμπι από πίσω. Περιμέναμε το stun, πετυχαίνει μόνο έναν. Απλά ουλτάρει τον Πανούλη. Τον έφερνε low σε HP. Ο Πόμπι θα πέσει κάτω και μετά καητάρουνε. Ο Πανούλης θα κάνει το Mega Narc. Δεν μπορούν να το σκοτώσουν ακόμα, αλλά έχουν φάει 2 άτομα και ένα από αυτά είναι ο Ράζος και μετά είναι ο Λόσπα. Upset πίσω από τα σώματα κι αυτός είναι πάνω σε 4. Θέλει να πάρει το wave, μπορεί να πάρει ένα dead. Περιμένει στο Vladi, κάνει charm, Sam με την go του flash. Φεύγει μακριά. Και 4 άτομα της Navi είναι πάνω σε 2 Έλληνες. Βέβαια ο ένας Έλληνας φαίνεται να είναι λίγο νεκρός. Double για το Rillets. Και εδώ θα κλείσουν το game. Ο Poppy μπαίνει μέσα με το stun, βρίσκει μόνο τον έμπειρο του. Κάνουν το ulti και ο Rillets δεν σταματάει το κυνήγι. Σταματάει τα recalls. GG, well played. Hey yo, Navi, η ζώνη έρχεται ό,τι και κάνετε στο τέλος, αλλά θα έχουμε Game 3. Περίεργο fight, πολύ γκρουπαριστό, θα ήθελα να δω replay. Focus στο next. Navi wins. Content, παιδιά! Content! Δεν νομίζω ότι κάποιος μπορεί να πει ότι δεν είναι content. I'm saying it's bad. I'm very much happy to say that League of Legends was not good. Okay, no. This League of Legends sucked. I'm gonna fight you. Bring it. He's gonna fight you. Bring it, man. You think you can take me? Physically, no. Mentally, absolutely. Obviously. The early game was fantastic from Navi. Παιδιά, έχουμε giveaway ανοιχτό για ένα Battle Pass. Πατάτε θαυμαστικό giveaway στο chat, ok, θαυμαστικό, κολλητά, giveaway. Και το κληρώνουμε μετά το τέλος του επόμενου παιχνιδιού. Μετά το Game 3 θα έχουμε giveaway, οπότε πάρτε μέρος. Επιστρέφω σε ένα λεπτάκι. Yes, that's how we're gonna brand it. The Fnatic magic. It wasn't enough though. They still lost. Yes, but you're seeing it. You know, you're seeing sprinkles, the dust, the Fnatic magic dust. Speaking of dust, I mean, I want to talk a little bit about what you said because I agree with Veri. The Navi ascension, the Navi goal lead was very organic. It was very organic, very locally produced. I'll quickly say. But then we saw. No, very quickly. He can agree with you, but do you really want to associate yourself with a guy that forgot to take his tag off? I'm a novice, okay? Look, I want to talk. We didn't notice. You had too many comments, man. You were distracted. I want to talk a little bit about that goal in the Navi generator, right? Because it was very organic, homegrown. Right. But then came the synthetic GMO modified dives that just keeps happening in this series because Rilech, he sees something in that bot lane tier 2 and main to this game. Yes. There's just the Fnatic bush has now evolved into the Fnatic tier 3 bottom because every single time they come back, it's around that tier 2. And I don't know what they have planted down there, if there's some claymores in the ground, if there's some kind of things in the grass there, because it's something that just makes people go absolutely ludicrous and just dives them and it just keeps working. It was very similar in the past on the bot lane tier 2 when red side is pushing in. Often we saw people diving that tier 2 and dying. So maybe it's just something to do with that lane when you have Baron that you just need to avoid it. Navi were able to get ahead in the early game as we said. They had a couple of really good dragon fights where... Επίσης, όσο είμαστε εδώ, να ευχαριστήσω πάρα πολύ όποιον έχει κάνει follow στο stream. Σήμερα, αν υπάρχουν άτομα τα οποία δεν έχουν κάνει follow, αλλά τους αρέσει το content, τους αρέσουν τα games, περνάνε καλά ρε παιδί μου. Γενικά μπορούν πάντα να κάνουν ένα follow στο stream ή sub στο YouTube, όπου είμαστε ανοιχτοί και στο YouTube. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.
Γιατί στριμάρουμε συνεχώς games. Και θέλω να τα δείτε. Έχω follow από τότε που σε είδα στο TikTok. Πρέπει να ξανανεβάσω μερικά TikToks. Έχω fucking πέσει. Έχω ξεχάσει να ανεβάζω TikToks. Να ξεκινήσω το game μου στα shorts. It really sets a bad tone for the following of the fight, because now Fnatic just left here without anything. Razork manages to get the dragon, but he gets cancelled by the scatter, and here is the slow chase. And really το YouTube μετράει στο YouTube. Δυστυχώς όχι, το YouTube δεν έχει τέτοια συστήματα. Είναι μόνο στο Twitch. Το YouTube το ανοίγω περισσότερο για τα άτομα τα οποία δεν μπορούν να βλέπουν από Twitch και τους βολεύει να βάζουν τηλεόραση ή κινητό και έχουν το YouTube. The reason why they're coming out ahead is because of the gold lead that they've already been able to generate. So I do feel that for Na'Vi, αν οι Fnatic δεν χάσουν το laning phase, μπορούν να κερδίσουν το επόμενο παιχνίδι. Το πιστεύω. Δεν παίζουν άσχημα, είναι μια αρκετά τίμια ομάδα. Αλλά μπράβο, μπράβο, μεγαλύτερο derby από ό,τι πίστευα. I mean, they are remaining calm in these situations, and they're looking for opportunities to bounce back. And again, we saw it in this game, similar to last game. J4 δεν έχουν γίνει pick, έχουν γίνει pick και τα δύο. Στο πρώτο παιχνίδι, J4 Jarvan. Δεν θα βάλεις τηλεόραση και το Twitch, το ξέρω, αλλά κάποιοι έχουν βάλει το YouTube τους, είναι πιο άνετο, φαντάζομαι. Το Twitch, παιδιά, δεν είναι τόσο δημοφιλής πλατφόρμα όσο σκέφτεστε, γιατί είμαι σίγουρος ότι υπάρχουν πάρα πολλοί που δεν ξέρουν ότι υπάρχει το Twitch, βλέπουν τα πάντα από το YouTube. Αλλά το YouTube έχει κάνει την τρολιά και δεν είναι αρκετά διάσημο στο streaming. Είναι καλό για βίντεο, αλλά πολύ δεν είναι τόσο καλό για streaming. Playing it by the book, doing it organically, homegrown, but when they have to do something extra curricular, that's not the right word, but extra terrestrial, no, that's not the right word either. It's also some extra word. They just lose the plot. This series has shown to me that, number one, the main reason why I've put Na'Vi at like that 5th, 6th position so far this split is because there is that something missing to push them into that top. Παιδιά, να σας πω κάτι. Ο Vidius έχει γίνει πολύ πιο καυστικός και αυστηρός στο cast του και μου αρέσει. Ένα σχόλιο που έχουν πάρει πάρα πολύ στο LEC είναι ότι λένε τα πράγματα, αχ, το καημένο μου έπαιξε καλά, προσπάθησε και όλα αυτά. Και ο Vidius βλέπει αυτά τα σχόλια και τελευταία έχει αρχίσει και μιλάει ευθεία σε φάση, αυτός έπαιξε άσχημα. Αυτή η ομάδα τρολάρει. It's fine. Μ' αρέσει. At times, actually, it's really hard between Heretic, Shifters, and Fnatic, but they were all there. I thought that Fnatic was worse than SK. That was my impression coming into the weekend. Even after their victory against. Αδερφός μου λέει ότι Fnatic ήταν χειρότερη από την SK, αυτή ήταν η ιδέα του. Είσαι άσχετος τελικά. Ό,τι είπα το παίρνω πίσω, είσαι άσχετος. Ρε, τώρα έχει γίνει και το kick γνωστό. Το kick είναι γνωστό για συγκεκριμένους streamers. Το kick είπαμε πλατφόρμα η οποία συντηρείται από τζόγο, οπότε μακάρι ποτέ να μην γίνει πολύ γνωστό. In these very specific moments. Like, at least they're showing resilience. They're not just rolling over and dying, and they are still like it's 1-1. They can still win this series. I mean, it's kind of the rabbit versus the turtle in this series. I feel like. You know, I mean, I think Na'Vi is the rabbit and Fnatic is the turtle. Σε πλάκα τι υποστηρίζεις? Team Liquid. Στην Αμερική. Στην Ευρώπη δεν έχω ομάδα που υποστήριζα ποτέ. Που να αγκάλιασα πάρα πολύ. Οι κάστρες ποια είναι η διαδικασία? Οι περισσότεροι κάσταραν μικρότερα τουρνουά και σε σημείο που άρχισε το LEC να ψάχνει casters, επειδή δεν υπάρχουν πολλοί casters, φίλε. Στην Ευρώπη να είναι 10 άτομα τα οποία κάνουν σοβαρό cast στα αγγλικά. Είναι εύκολο να πας και να τους πεις, έχω δει, έλα εδώ. Ποιος κέρδισε? 1-1 το σκορ, να το βάλω και στον τίτλο, να το βάλω στον τίτλο, φίλε. Πιστεύω ότι η Na'Vi θα το κλείσει. Γιατί η Na'Vi μέχρι τώρα έχει παίξει καλύτερα συνολικά στα games, αλλά εξαρτάται πάρα πολύ από το early game.
Αλλά το Lek έχει πολύ καιρό να φέρει. Νομίζω έφερε τελευταία φορά τον Hysterix για cast. Το Hysterix έμεινε. Αλλά έχει τους ίδιους casters εδώ και πάρα πολύ καιρό. Παιδιά, είναι δύσκολο να βρεις καλό caster. Ακόμα και στα άλλα IRLs αν δείτε. Δεν έχουν πολύ καλούς casters. Πιστεύω ότι η Γαλλία έχει, η Ισπανία έχει μερικούς. Αλλά είναι δύσκολο να βρεις καλό caster. If that's okay, how do you fix Navi's mid game here? I mean, clearly to me, the crucial factor in the mid game is the woo! And I feel like what Navi needs to do is just make sure that Village Upset Kanazix Mage να τσιλάρει. Ήρθε η ώρα για Upset, Hyper Carry, Full Farm, all the items. Trust. Το Upset με Asta είναι μια χαρά. Παιδιά, δεν ξέρω γιατί χειτάρετε τον Upset. Ο Upset είναι μια χαρά παίκτης. Δεν ξέρω γιατί χειτάρετε τον Upset. Η Ελλάδα πως πάει από cast. Εσύ θα μου πεις. Εσύ θα μου πεις. Και στην Ελλάδα πώς. Δεν θέλω να μιλήσω. That to me is the best and most coordinated version of Na'Vi that we see. Meanwhile for Fnatic, I think that they've put a lot of the engage responsibility on. Για ο Upset τις περισσότερες φορές είναι ο καλύτερος παίκτης της ομάδας. Okay. Δεν νομίζω ότι ο Upset είναι αυτός που πρέπει να φάει κριτική σε αυτό το team. Να έρθει για cast. Όχι, ευχαριστούμε φίλε μου. Είμαστε full ρε. Είμαστε full τελικά. Sorry. Θέλω, παιδιά, μπορούμε να δώσουμε ένα insane pick στο Βλάντι να τεντώσει τον Πόμπι, γίνεται. Μπορώ να κάνω κάτι τέτοιο. Ο Βλάντι γιατί σταμάτησε να παίζει ακάλι ρε φίλε, ήτανε δαίμονας. Why is my demon not playing Melis? Razork μετά από Μπουκάντε είναι ο χειρότερος jungler στο Lek. Κάτα σκεφτώ. Νούμερο 1 Skewmont. Νούμερο 2 Linchas. Νούμερο 3 Ridlets. 4 Yike, λέω τώρα. 5 Elyoya. Δεν έχω πει τον Μπουκάντα, τον Razork, τον Ίσμα. Ποιον δεν έχω πει άλλον? Ποιον ξεχνάω? Ο Douglas και ο Skins. Όχι εντάξει. Νομίζω πως θα τον έβαζα 7ο. Θα έλεγα ότι ο Ίσμα έχει καλύτερο split, αλλά οι άλλοι τρεις όχι τόσο. Και ο Skins καλός είναι, αλλά ο Skins είναι καλός επειδή έχει τραγική ομάδα. Ενώ ότι σε μια ομάδα που παίζει ο Skins δεν ξέρω κατά πόσο είναι τόσο δημιουργικός που θα μπορέσει να κοντράρει. Γιατί ο Skins στο τέλος χάνει και λέμε έχει καλό game ο Skins, απλά παίζει σε ομάδα που είναι turbo bad. Με αυτή την έννοια. Θα τον έβαζα πάνω από το jungle της Heretics, πάνω από το jungle της Shifters, πάνω από το jungler της SK, το οποίο δεν λέει πολλά, αλλά πάλι. Ornn Sylas, παιδιά, πρέπει να δούμε το draft. Πρέπει να δούμε το draft για αρχή, γιατί αυτά τα Ornn, τα Sylas είναι πολύ situational. Θες τη Razork ποιον θα έφερνες? Αυτή τη στιγμή δύο είναι οι junglers που παίζουνε. Αν θες να φέρεις junglers από το LFL, φέρνεις ή τον παιχταρά μου το Yukino, ή δεν θα το πιστέψω ότι το λέω αυτό, τον... Ξέχασα το όνομά του. Τον Zixi. Δεν ξέρω πώς ο Zixi κατέληξε να λένε ότι είναι ο καλύτερος jungler στα IRLs. Αλλά what the hell. Αυτό θα φάει copyright. Αλλά είναι παρανοϊκό. Είναι παρανοϊκό. Ο Yukino θέλει μια ευκαιρία στο Lek, σίγουρα. Το αξίζει. Είναι καλός παίκτης, νέος παίκτης, με πάρα πολύ όρεξη. Όπου θα μπορούσε να βοηθήσει οποιαδήποτε ομάδα πει. Πάμε Yukino. Βέβαια με το πώς παίζει ο Yike, νομίζω είχα πει ότι ο Yukino θα πάρει θέση του Yike. Αλλά ο Yike ο άτιμος δεν θέλει να φύγει. Ο Yike παίζει για τη ζωή του. Έχει ξεκινήσει να παίζει για τη ζωή του.
Είναι δύσκολο για το jungle role, είναι δύσκολο, αλλά εγώ χαίρομαι ότι ανεβάσαμε jungles, φίλε. Δεν ξέρω τι γίνεται με το LoL στην Ευρώπη και βελτιώνεται τόσο. Αλλά αν συνεχίσουμε έτσι και του χρόνου, εγώ πιστεύω ότι το League στην Ευρώπη θα ξανανεύει. Έχουμε τεράστιο player base, πολύ μεγάλο player base. EU West με UNE μαζί είναι 50 εκατομμύρια. Λάμπο μετά από το παιχνίδι. Μετά από το παιχνίδι δίνω το giveaway. Αλλά 50 εκατομμύρια player base, όπου είναι μεγάλο pool για να φέρεις ταλέντο να παίξει. By the way, λένε πως ο UNE είναι dead. Εγώ ξέρω τι δεν καταλαβαίνω. Λένε πως ο UNE είναι dead server. Ο EU West έχει 35 εκατομμύρια monthly players. Ο UNE έχει 22. Λες server με 22 εκατομμύρια monthly players dead. 22! Οι 5 εκατομμύρια λέει είναι Έλληνες. Αλλά ο EUNE νομίζω ότι τρώει πάρα πολύ diss από το Hilo. Αλλά το λένε γενικά ρε φίλε. Δηλαδή έρχεται ο Goldas και σου λέει ότι ο EUNE είναι dead server. What do you mean? Αυτό το battle το επόμενο. Αυτό ακόμα το επόμενο δεν το έχω. Αυτό παίρνεις ότι έχεις φαρμάρει και είσαι κύριος. What team played the most games in total for LEC versus and how many games? Oof, that's a tough one. Η KC. I should have watched playoff. Η KC και έπαιξαν 11, 20, 24, 25. 24 games. 24 games, look. 11 games, 3 games, 5 games, 4 games, Vitality, 10. Let's go 27. 24. I would say 26. I fucked up. Κάτι ξέχασα. 31 games. Oh fuck, ξέχασα τα best of 3s. 31 games. Quick match. Παιδιά πήγα κατευθείαν στα best of 5, ξέχασα ότι είχε best of 3s. Nah. Πόσο κάνει ένα battle pass? 10, 12 ευρώ. Με νέο season θα αλλάξουν items. Ναι, και πρέπει να κάνω βίντεο γι' αυτό. Μεταγλωτισμένο βλέπω. Τι γίνεται? Like it didn't look as clean as you would hope to, and especially because a lot of that conversation coming into this weekend was Navi showing us what they're worth, elevate yourself. It hasn't really been what we've seen from them at all. Like, in all honesty, this felt like a step back for them across the series. I mean, Navi this split, I mean, I think have been a disappointment so far, just simply because we had these high expectations. We talked about the development in Versus, how exciting they could be to be like, oh, you are stepping into the top 4. Today, so far, a performance like that doesn't fill us with confidence. Για τον Doran Helm θα το παίρνει σε lane όπου ο αντίπαλος θα κάνει λογικά ο Lean. Το Doran Shield θα συνεχίσει να το παίρνει σε lane στα οποία σε αποκάρουνε. Γιατί το Doran Helm δεν την gen. Είσαι picks που έχουν ήδη τη gen. Πρέπει να σκεφτείτε τον Doran Helm, όχι σαν gold value, αλλά σαν starting item όπου δίνει magic resist και armor. Σκέψου ότι στο 85% των lane, άντε στο 80%, το 10 armor ή το 10 magic resist θα είναι άχρηστο. Άντε πες μερικές φορές δεν έχεις το damage από τις φάπες, αλλά θα υπάρξουν lanes που ένα από τα δύο stats δεν θα χρησιμοποιείται. Οπότε νομίζω πως το Doran's Helm για αρχή σαν starting item πρέπει να το δούμε στο τι προσφέρει στο lane που παίζεις και όχι σαν gold value σαν αντικείμενο. Ακόμα πιστεύω ότι το Doran's Shield θα έχει τη δικιά του δύναμη, γιατί το health regen είναι απαραίτητο stat. Το σκορ είναι 1-1, true. Jack σε πανούλι. Δεν είδα τι picks είναι οι ομάδες. Yeah, I guess if we give them a sippy cup, that might work. Hang on, let's. But what if we just make the lid smaller so then they just have to sip out? Meanwhile, I mean, Navi here, they already know. They're talking about straws now. Like, hang on a minute, we know straws. That's why they're so chill. I mean, Fnatic, look, if this game, if a spillage or spinach is the worst thing that happens to you, then I think losing could be worse. Τι μας συμφέρει τώρα 2-1 ή 1-2. Είπαμε ότι οι Fnatic θέλουν το win όπως και δίποτε. Όπως και δίποτε. Είναι φορσαριστό win.
it was upset. It was upset. Έγινε. Έριξε το ποτό του. Hang on a minute. That's why he used this in his hand. Upset interest. Yeah, lost, but I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry I said mean things to you. It was upset's fault. Upset interest. Λέγει αλήτη. As we get into game 3. Here we go. Pick and ban. Keyboards no longer wet. Mouse are dry. Hands on the table in the correct position as we find out what variety we're going to get in this final game. You see though already, this is what we're talking about from Navi. The Lulu ban needed because the quirky Namis Okay, έχουν first pick Navi, άρα οι Fnatic διαλέγουν counter pick. Είδαν ότι ο Πανόλης μπορεί να παίξει το counter pick και το δίνουν. Ειδικά σε ένα game όπου τα champions έχουν λίγο steps αρκετά. Γιατί το καλύτερο blind που είναι open είναι ο Sion. Just may not be first priority. I want to raise the possibility of things like the Lucian comparison drafts because we've had Coach, Lucian, Milio pop up a lot in the East. Obviously, the East difference. Okay. Yep, Sam. I mean, we're talking about Korean AD carry and a German AD carry as well, who kind of has that spark. Yeah, Fnatic chooses So second with pick. Lulu gone as well, we start going down that tier list now. Aatrox down, Vi down. Jarvan, Xinjiang και Panther είναι εκτός. Ο Wukong ακόμα open. Ο Ryze θα φύγει. Έχουμε πολύ μεγάλο Azir Prio ή είμαι τρελός? Αν δεν πάρουν Azir first pick το παίρνει Fnatic. Είμαι τρελός? Νομίζω πως όχι. Νομίζω πως όχι. Again, less potent without that enchanter beside her. So I'd imagine it'll be a drift over towards something like the Rumble. Ωραία, νομίζω ο Πανόλης πρέπει να πάρει Rumble. Πρέπει να πάρει Rumble και να παίξει πάνω στο Sion αναγκαστικά. Ω, Γιόνε! Ο Έλληνας 10 ξύπνησε, περίμενε! Ο Έλληνας 10 ξύπνησε! Επιτέλους, thank you! Σε παρακαλώ, don't fuck it up. Don't fuck it up. Δίνουνε Nocturne. Δίνουνε Nocturne βέβαια. Που είναι πολύ δυνατό και τώρα δεν έχει Pantheon να ματσάρει στο Global. Πρέπει να σκεφτεί τη jungle, πρέπει να πάρει ο Razork. Ω, Zahen! Θα σκυπάρει το Nock. Trying to go for the Zahen. So early skirmishing, the name of the game here again for Navi. On the Yone, Vladi. Razork, what are you playing, buddy? In total is most played at 31. Το ξέρουμε ότι θα παίξει σε Sion. Το θέμα είναι τι παίζει ο Razork πάνω σε Zahen, δεν ξέρω. Yone slots in third, so comfort here for Vladi. Further to your point is, we talk about tank. Zahen was a flex for the time being. But yeah, Sion. Yeah, so if I'm Fnatic, I think I slam. Είναι φορσαριστό Wukong. Either the Wukong or Xayah. I think the fact that you have sorry, slam the Wukong, ban away Xayah. Because for Samdi and Paris, you want something that's going to have a lot of self-peel. And with Ezreal already gone, Caitlyn gone, a lot of the kind of long-range Sin, φυσικά μην παίξεις τον Razork. Το θέμα είναι ότι οι junglers που θες να παίξεις με τον Yone δεν είναι καλοί σε αυτό το draft. Το Sejuani δεν θα το παίξεις ρε φίλε versus Zahen, Azir, Sion, θα φας ξύλο. Το Maokai πάλι versus Zahen είναι struggle. Νομίζω ότι ο Zahen μπλόκαρε πάρα πολύ τα tank picks εδώ. Και είναι λίγο φορσαριστό Wukong. Λίγες επιλογές, πολύ λίγες επιλογές. Left. Maybe you are nervous about the Lucian slam here, as at least he has that dash as well. But I think that's kind of where my eyes would drift to. Έχουμε Lucian. The Navi side of things, I think banning away από αυτά που παίζει ο Upset. Έχουμε Sivir Yunara είναι open. Αλλά η Lulu είναι out. Παιδιά, ακούστε με λίγο. Listen. Όσοι βλέπουμε LCK, έχετε δει τι picks παίζει η KT. Okay. You pulled that out, but the AD carry pull, as you said, is going lower and lower. Xayah was the one you pulled out, which seems so right when you have so much dive and layering. Sivir Yumi. Ορμάνε μέσα οι άλλοι, καρφώνει η Yumi ulti, ταιριάζει πολύ καλά με το κόμψου. Οι άλλοι δεν έχουν burst, έχουν καθαρά sustain damage, μεγάλο fight. Στο τέλος μπορείς να παίξεις Ziggs Rel, κάτι Ziggs Rel, Ziggs Alstar, Ziggs Rakan.
Show me. Θα φανούν όλα εδώ στο τι θα πάρουν. Δηλαδή εδώ είναι Sivir ή είναι ο Ziggs. Διαλέξτε και πάρτε. Είναι κάτι άλλο που δεν βλέπω. Ωραία, θα δώσω και ένα 10% καλίστα. Αλλά θα πω Sivir Ziggs. Παίρνουνε support. Οκ. Για να επενδύσουν στο fight. Overlooked here in this game. I mean, now that you're going to pick it up. I mean, my eyes would have gone towards the Zaya here. It's just something that strong team fighting and the ability to defend for itself. Το τελευταίο range support, το σχέδιο έτσι. Δεν έχει άλλα range support, ρε παιδί μου. Nautilus είναι out. Zaya lock από το SAMD. Rakan από την άλλη. Και Sivir. You called it. You literally called this draft from the start. Zaya Rakan now locked in for Na'Vi, which feels like the best way to negate all this Fnatic dive, all this Fnatic backline access. Για να δούμε αν το Zaya βγάλει value. Δεν είναι κακό. Ξέρουμε ότι το Zaya έχει πολύ μεγάλη αξία σε μικρό range combos. Άρα θα μπορούσε να έχει μεγάλη αξία και εδώ. Ο SAMD το λοκάρει. Και γι' αυτό δεν ξέρω, μπορεί να ήθελα κάτι. Anyway, ό,τι και να ήθελα, αυτό είναι που πήρα. Θες να ήταν εδώ το ζιγζάκι. Αυτό είναι το draft. Παιδιά, βάλτε τους πόντους σας. Είναι το τελευταίο prediction της σειράς. Μία σειρά που μας έχει δώσει άπειρο content. Θα παίξω και διαφημισούλες πριν ξεκινήσει το game. Νομίζω ότι δεν βλέπετε έτσι και αλλιώς, αλλά για όσους δουν έστω και λίγο, να παίξουν τώρα να φύγουν από τη μέση και μετά είμαστε ελεύθεροι. Draft, ρε φίλε, μπορώ να μην πάω με τον Γιόνε του Έλληνα Ζέκα. Έχουμε Γιόνε! Στον Βλάντι, επιτέλους παίζει μιλής. Τα AP Jungle έχουν σταματήσει εντελώς. Έχουν πέσει πάρα πολύ. Μόνο έχω δει Maokai τελευταία. Δεν θυμάμαι τι άλλο. Αλλά είναι πεσμένα. Like mobility from the Azir, Samdi with that ulti to stay alive as well. Na'Vi have drafted themselves a composition in game number 3 to try and weather out the storm against Fnatic, maybe get it past the mid game and show us their cleanest performance. Για ρίξτε τους πόντους σας, μην τρέπεστε. Οκ, είναι Na'Vi versus Fnatic. Δεν είναι η ώρα να πάμε ρε φίλε σαν τσίπιδες, ήρθε η ώρα να επενδύσουμε. Εντάξει, ήρθε η ώρα να επενδύσουμε. Το top μου γκαπάρει, το jungle mid μου γκαπάρει, insane game μέχρι τώρα. Like if you can allow Lospa to roam, maybe these plays on sides are Fnatic's way to push this to the finish line. Let's see how these lanes go first. We know for Poby, he'll have a bit of range advantage and be able to play through the early levels of this lane until Bloody has a bit more all-in threat. You know, Razork needs to rush to level 6, but also we'll say for Relech, it's not like he has the fastest pace early game either. Θέλω να δω αν ο Πανούλης μπορεί να βγει μπροστά στο matchup, γιατί ο Mainter είναι μανούλα σε αυτά τα picks. Τον είδαμε και χθες όπου κέρδισε το matchup. Πουσάρουν στον bot, το push τους είναι σίγουρα καλύτερο. Μωρέ, Zaya Rakan δεν μπορεί να κάνει πολλά στην αρχή. Ο Γιόνε υποφέρει μέχρι να βγάλει livestream, μέχρι να βγάλει τις μπότες τις αναβαθμισμένες. Το έχουμε δει πολλές φορές αυτό το matchup, αλλά ξέρουμε μετά πόσο δυνατός μπορεί να γίνει. Ο Mundo ήταν open, αλλά δεν ξέρω για ποια ομάδα θα δούλευε. Για καμία ομάδα δεν είναι καλός ο Mundo εδώ. Θέλω να δω πόσο πίσω θα μείνει η Fnatic στο lane όμως. Το έχω απορία γιατί μέχρι τώρα τα lanes τους πηγαίνουν πάρα πολύ άσχημα. Καλό τρεϊντάκι. Ο Γιόνε είναι λίγο shit broken pick. Δεν μ' αρέσει καθόλου το πόσο δυνατός είναι. Obviously, the previous iteration when he went AP and his E stun had AP scaling and you just half health someone with a point and click ability. Τον ακούμπησε λίγο με το first strike. Συν 3 gold. Ταμείο.
Ο Σάιλας είχε χρόνο να παιχτεί. Παίζεται, απλά όχι από όλους. Ο Σάιλας στο μέτα που είμαστε, με το Ignite στο mid να παίζεται, με το laning phase να έχει τόση σημασία. Και ο Σάιλας χάνει σχεδόν κάθε lane με τα picks που παίζω, ξαναλέω. Γιατί παίζει Seri, παίζει Electric, παίζει Ignite, υπάρχουν τόσα picks. Δεν έχει το ευκολότερο έργο. Θέλει άνετο draft. Πάνε για dive bot. Σε ποιον? Σε ποιον? Είναι λίγο healthy. Μην κάνουμε flash εδώ. Μην πεθάνουμε εδώ τελικά. Αλλάζω γνώμη. Wait, το Mainter τρελάθηκε, μπαίνουν μέσα για το dive. 1 kill, 2 kill, double για τον Πανούλη στο 1v2. What the hell? What the fuck? Δεν το πιστεύω. Τους πήρε double kill και τα flash. Δεν υπάρχει περίπτωση. Παιδιά, πρέπει να δείτε χαμογελάκι που έσκασε στην κάμερα. Πώς σώθηκε? Οι άλλοι γιατί δεν μόνισαν έτσι? Εδώ τι πάθατε? Γυρνάει, κάνει το slow στον Rillets, παιδιά. Αυτό το slow που πέτυχε ήτανε mad. Και τώρα προηγείται με 2 kills ενώ έχει Rumble first strike. Το Goldlead θα πέσει κοντά στα 600 μετά το wave αν τα πάρει όλα. Αλλά αν κλείσει και item θα είμαστε τέλεια. Απίστευτο ότι τους πήρε double kill. So not only that, he'll have himself another bit of wave clear to push and go back and probably get an early build into the Hunter. Magot. So Dagda, there is a problem in top. I think Παιδιά, εκεί νομίζω ότι ο Mainter θόλωσε. Δεν κατάλαβα γιατί έκανε flash. Ήταν λίγο πέταμα. Fnatic made the right choice and pulling him into the LEC. Τα χρειάζεται, παιδιά, αυτά τα games. Ο Πανούλης τα χρειάζεται πάρα πολύ. Οκ, θέλουμε να τον δούμε έτσι να λάμπει λίγο, να κάνει αυτά τα outplays, να φαρμάρει κανένα highlight. Είναι σημαντικό. Θα ξαναπάει τόπε. My jungler, where's my... Έχει level 6. Παίρνει level 6 ο Sion, θα του κάνουν εξαιρεί ult, θα πεθάνει εδώ. Το υποψιάζεται, βλέπει το 6 του Mainter και παίζει πίσω. Έχει τις άσπρες μπότες που τον κάνουν πάρα πολύ γρήγορο. Θα τον πούνε τώρα. Ζουκτ. Όχι. Χαλί. Πήρε το wave, πήρε το wave. Δεν πήρε το wave. Ωραίο slow από το Mainter. Ωραίο slow από το Mainter εδώ. Γιατί πετυχαίνει αυτό το long range epsilon, θα πάρει το kill, σημαντικότατο. My jungler is doing scuttle ducks, θα πάρει level 6. Δηλαδή βλέπετε πόσο σημαντικό ήταν το double kill, γιατί αν δεν το είχε πάρει πριν θα είχαν θέμα τώρα. Από άποψη πόσο πίσω θα ήταν ο Rumble. Τώρα ο Rumble είναι ακόμα μπροστά. Δυστυχώς δεν πήρε το wave. Αν έπαιρνε και το wave θα ήταν τέλεια. Αν τσέκαρε μπουζάκι θα πέτανε έτσι κι αλλιώς. Ο μόνος τρόπος να ζήσει ήταν να κάνει give up το wave. Και να ουλτάρει το wave και να κάνει recall. Αυτό θα ήταν το καλύτερο play εκεί. Πήρανε δράκο. Γιατί για να πεθάνει τουλάχιστον πήραν objective και εδώ ο Razork έχει πλεονέκτημα στα levels και ο αντίπαλος του δεν έχει flash. Εδώ θα μπορούσε να πάει λίγο πιο επιθετικά. Ειδικά με τον Vlos πάνε πίσω του. Εδώ θα κάρφωνα και ulti που λέει ο λόγος, κατάλαβες. Αυτό. Δεν χρειάζεται να φοβάσαι. Σου πήρε το buff, bro, σου πήρε το buff. Legend μου. Έπρεπε να πάρει το smite. Επειδή πήρε το smite, ο Rillets πήρε 6, άρα δεν μπορείς να το φαϊτάρεις. Προσπαθείς να παίξεις τώρα με το smite, πλεονέκτημα που έχεις, αλλά να θυμηθούμε ότι δεν έχεις ulti. Καρδιά μου. Ρε μαλάκα Razork, γι' αυτό κάνουμε weak side το top. Σε παρακαλώ. Ήθελε ένα από τα δύο smites, ρε. Αν πετύχαινε ένα από τα δύο smite, ήταν legend. Γιατί θα τον πρέσαρε αρκετά. Δεν και smite εδώ, πώς πάει. Affordables δεν έχει smite. Coach,
That top Ωραία, lane αλλαγές. neutralized the game Coach. again and slowed us right down again as Grubs are up in 20 seconds. First dragon was picked up by Fnatic, and even though it feels like a different pace, Ο Ζέκα πώς θα πάει? Ο Ζέκα είναι even. again, Na'Vi are just trying to chill and combat the aggression that came out of the early lanes before. Paris getting some Level 7 ο Kong. Ένα λίγο ανέμακτο early game για τον ίδιο. Τουλάχιστον ξαναλέω πήρε το δράκο, παιδιά. Οι δράκοι σε αυτό το series είναι αρκετά σημαντικοί. Μέχρι τώρα. Γιατί βλέπετε ότι έχουμε παίξει πολύ ξύλο γύρω από αυτούς. Γενικά στα παιχνίδια έχουμε άπειρους δράκους. Εδώ, αν θες να δεις αν υπάρχει fight, κοιτάς το ultimate του Razork. Για την ακρίβεια, κοιτάς τον Razork, ο οποίος δεν είναι κοντά. Εμείς είμαστε τώρα Fnatic Na'Vi. Θέλουμε να κερδίσει Fnatic για να πάει playoffs. Lose για τη Fnatic είναι μάλλον εκτός playoffs, κατά 90%. Γιατί τα επόμενα game είναι πολύ πιο δύσκολα και τα εύκολα που έχει δεν είναι αρκετά. Πάλι το top lane μου δεν έχει βοήθεια. Ωραία, ξεκίνησε 2-0 και δεν έχει βοήθεια, δεν μπορεί να παίξει τα waves. Δεν το καταλαβαίνω αυτό, ρε παιδί. Δεν το καταλαβαίνω. Πραγματικά. Δηλαδή, αν δεν ήταν το double kill, τώρα ο Πανός θα ήταν πίσω. Δεν έχει smite. Παιδιά, εδώ το θέμα είναι ότι όταν τα waves είναι fact, θα μπορούσε απλά ο Wukong να ανέβει στο top, να δώσει λίγο πίεση, να μπορέσει να φαρμάρει το plane του, να πουσάρει το wave. Το wave ήταν φριζαρισμένο. Δείτε τη διαφορά στα CS στο top lane. Γιατί είναι μόνιμα ο Relet top side και βγάζει πίεση. Και επειδή βγάζει πίεση, ο Rumble δεν μπορεί να φαρμάρει. Anyway, το gold είναι εντάξει. Το gold γιατί έχει 300 CS. Κάτσε, άλλος γιατί είχε 300 gold lead. Κάτσε να δω runes junglers. Kong, runes, μπότες, φαντάζομαι και εσύ μπότες έτσι. Yes. Παιδιά, το να πας top δεν σημαίνει ότι πας top για να σκοτώσεις τον Sion. Δεν πάω top lane γιατί θέλω να πάρω kill τον Sion. Πάω top για να μπορεί το planer μου να παίξει σαν άνθρωπος, επειδή ο Ζαχέν είναι πέρμα top και ο δοτικός μου δεν μπορεί να περπατήσει. Και επειδή δεν μπορεί να περπατήσει, το wave είναι μπροστά από το tower του αντιπάλου και δεν μπορεί να το πουσάρει. Ζαχέν το προτιμάει στα από Trinity, όχι ρε, αλλά είναι 3 μιλείς. Μπορεί να πάει και τα δύο αυτός. Γενικά ο Rilets είναι αρκετά greedy παίκτης, πηγαίνει ακριβά build γιατί παίρνει gold. Κροσάρει, έχει κροσάρει μία φορά. Να δούμε αν πάρουν τώρα το δράκο. Γιατί τώρα που έχει δράκο, τώρα είναι το party. Ο Vladi πρέπει να βγάλει το quest. Μόλις βγάλει το quest το Vladi, ξεκινάει το matchup να γίνεται πολύ πολύ καλύτερο. Που ήδη τα πάει εξαιρετικά. Μπράβο στο Vladi που κρατιέται even. Και οι δύο παίζουν scaling picks. Είδε στη Mario Kydrel, είπε σήμερα στους viewers του να δουν εδώ πέρα ότι έχει. Πάει ο δράκος. Ωραία, Soul, opinions on Soul, Infernal. Τώρα είναι πάνω στον Upset, ο Upset θα φλασάρει πάρα πολύ γρήγορα, δεν θέλει να μπλέξει με την αντιπάλη ομάδα. Ο Πάρους μπήκε καλά, δεν έφαγε κάποιο root. Ένα πολύ πολύ even παιχνίδι πάντως. Πολύ even παιχνίδι μέχρι τώρα. Δεν είναι πίσω η Fnatic, κάτι που δεν έχουμε συνηθίσει. Και τώρα η ερώτηση είναι πώς μπορούν να πάνε τα fights, γιατί και οι δύο ομάδες παίζουν εκρηκτικά fights. Πλεϊτάκι έπεσε. Υπάρχουν calls. Ο Upset δεν έχει call. Ο Samdi δεν έχει call. You know, I was sitting here, Dagda, is Upset just going to be found by Paris.
Πάνε πίσω στα quest όλοι. Ενώ δεν έχουν κουνηθεί από τα lanes τους. Fire dive είναι μόνος του. Το πήρε χαμπάρι το Troy dive. Δεν μπορεί να πιάσει. Spell shield. Oh, nice εδώ πέρα και το play από όλους. Είναι ωραίο play από όλους. Ο Πανούλης έρχεται το equalizer είναι λίγο στραβό. Ο Rillets βέβαια πιάνεται. Θα πέσει κάτω ο Πανούλης με το kill. Το top lane πουσάρει ο Sion. Ας πουσάρει ο Sion. Αν η Sivir πάρει kill νομίζω πως είναι πάντα worth για αυτήν. Η Sivir έχει ένα πλεονέκτημα. Μπορεί να περπατήσει μέσα στη βάση της. Ότο, boomerang heal από τον Μπάρους. Πιστεύει πως μπορεί να ζήσει, αλλά ο Razork λέει, αδερφέ μου, τον έχω. Τον έχω. Όχι. Εδώ η διαφορά στο gold δεν ανέβηκε. Είναι ακόμα even το game. Ο Upset λίγο πιο άνετος που πάει C44 πάλι. Και ο Πανούλης πρέπει να έχει το item του στη βάση. Okay, μόλις βγάλει το item, επειδή παίζει με το rune, θα αυξήσει τη διαφορά στο gold. Εδώ το spell πρέπει να ήταν down. Μάλλον. Ο Πάρος μπαίνει πάνω στο spell το stun του Vlospa πετυχαίνει και τους δύο. Και μετά εδώ το equalizer δεν βγάζει άπειρο value, είναι η αλήθεια. Αλλά επειδή ο Vlad έχει κάνει αυτό το rotate, θα καταφέρουν να πάρουν το kill. Δεν ξέρω γιατί νιώθω ότι είναι game του Vladi. Κι ας μην έχει φανεί μέχρι τώρα. Αυτό το series έχει προσφέρει, παιδιά. Εγώ δεν περίμενα ότι θα είναι τόσο καλό series. Μέχρι μου αρέσει ο Razork. Σε πολλούς δεν αρέσει ο Razork. Είναι πολύ περίεργος με το πώς παίζει. Ξαναλέω, δεν βλέπω τον παλιό, τον ευρηματικό, το Razork που προσπαθούσε να βρει πράγματα συνέχεια μέσα στο map. Τώρα βλέπω ένα Razork που είναι λίγο χαμένος μερικές στιγμές στο χάρτη. Δεν κάνει contest τα πάντα στο χάρτη και βασίζεται πάρα πολύ ότι θα παίξουν team fights. Keeping pressure with that vision and really giving information on Navi as to how they want to play. It didn't work out in the last one, but should help them as they start to teeter over towards his next dragon. Eyes on Razork though, as to if he wants to try and contest for Το TP είναι τόσο γεμάτο από τώρα για τον Πανούλη. Και ο Kong έχει ένα πολύ καλό game για να παίξει fights τώρα στον επόμενο δράκο. Δεν θέλω να δω τον επόμενο δράκο να περνάει for free. Πρέπει να γίνει fight στον επόμενο δράκο. Ξύλο! Teleport. Φεύγει. Και οι δύο ομάδες παίζουν γύρω από αυτό που δέχονται. Αλλά επειδή άλλοι έχουν wave στο bot, πρέπει να πήραν το πρώτο tower. Είναι gold πάνω στον Vladi, πάνω στον Razork. Δεν ξέρω. Θέλω να δω το πρώτο fight. Θέλω πραγματικά να δω το πρώτο fight. Γιατί έχουν και οι δύο τρομερά spells για fight. Ulti Zahen, Azir, Zagya να σηκώνει φτερά να τα φέρνει πίσω. Rakan, Sion, πάρα πολύ away, πάρα πολύ CC από την άλλη. Rumble, Equalizer, Wukong με το spin. Sivir με άπειρα away μέσα στο fight με τα Shuriken. Με τα... Shuriken. Με τα ρικοσέτια. Είναι απίστευτα πολύ το away damage στο συγκεκριμένο παιχνίδι. Νομίζεις για Diablo, Diablo είναι ο GOAT μου. Είναι ξεκάθαρα ο GOAT μου και το επόμενο παιδί της Genji. Χάζεψες, ναι. Όσο πιο πολύ είναι γύρω από το tower όταν χάνει το play, τόσο πιο πολλά resistance παίρνει. Ρίχνουν Herald στο mid lane. Το tower, μπορώ να δω λίγο πόσο HP έχει coach. Δεν πεθαίνει από το Herald. Πρέπει να πάνε να βαρέσουνε. Αλλά θα πάνε. Οκ, δίνουν το δράκο γι' αυτό. Ήταν λίγο διχασμένος. Ο δράκος είναι ακόμα full HP. Και τι κάνουμε τόση ώρα. Θα έχουμε το πρώτο εκρηκτικό fight για να μάθουμε τι γίνεται σε ένα game που είναι dead even. Ο Vladi γκρουπάρει με την υπόλοιπη ομάδα.
Το πρόβλημα είναι ότι ο Upset δεν έχει αρκετό mana για να παίξει το fight για πάρα πολύ μεγάλη διάρκεια. Ο Rillet εντοπίζει το Vlospa, ενώ ο Πανόλης είναι μέσα στο pit, το HP του είναι low, ρίχνει το καλό equalizer. Οκ, αλλά ο Vladi που πήγε. Ο Vladi γιατί πήγε ο Ουσμπεκιστάν. Κάνουν focus στον Mainter. Ο Mainter θα πέσει κάτω. Το Smite θα πάει στον Wukong και η Fnatic τρέχει μακριά. Είναι ένας για έναν, αλλά αυτό το fight φώναζε Fnatic. Νιώθω ότι ο Vladi έφυγε goal μέσα από τα σώματα, ενώ ο Razor θέλει να παίξει ακόμα ξύλο. Ο Vladi ετοιμάζεται. Θέλει να πάρει εκδίκηση για τον jungler του. Μπαίνει μέσα μία ακόμα φάπα. Μπορεί να πάρει το kill, μπορεί να πάρει και δεύτερο, αλλά όχι. Δεν πετυχαίνει. Ο Πανούλης είναι αυτός που μπαίνει μέσα. Θα πάρει το flash από τον Rillet και έχοντας το δικό του. Ανταλλάζουν πάρα πολλά κουμπιά εδώ οι παίκτες, πάρα πολλά summoners. Ο Vladi παραλίγο να μαζέψει δύο. Θέλω να δω πού πήγε ο Vladi. Τι έγινε. Τσαρτζάρι, μπαίνει. Ήταν γκολάσο, παιδιά, ήταν γκολάσο. Το ulti του Πανούλη έκανε πάρα πολύ damage, ισχύει. Even fight στο τέλος της ημέρας. Ίδιο gold για όλους τους παίκτες. Εδώ πόσο damage τρώει ο Πάρους, μωρέ. Ένα Q τρώει γι' αυτό. 1,8 το ήθελε και πέθανε ο Πάρους. Ο Lost πάει στο fight. Το ult του ήταν κομβικό για το πώς θα πάει. Αλλά εγώ ήθελα fight να καταλάβω τι γίνεται. Δεν κατάλαβα τίποτα. Για να δούμε damage σε Champions. Έτσι είναι πολύ από το προηγούμενο fight. Από τη μία ξεχωρίζει εδώ, από την άλλη ξεχωρίζει εδώ. Παιδιά, ο Πανούλης έβγαλε Void Staff δεύτερο. Void Staff. Για να δούμε πόσο damage θα κάνει μέσα στα fights. Εδώ ο Rumble μου φτάνει να κάνει true damage. One mistake will open this game wide open. I think there's small mistakes on the Upset if the Fnatic are doing like. Πραγματικά νιώθω ότι φτάνει να κάνει true damage. But Upset at this stage is completely fine to just one shot the waves and move on with his life. So I think sending Vladi to this top half to actually constantly be a threat is far more important for Fnatic because again their side lane pressure is fire game. And you have to over-index as Navi then to try and. Εδώ ο Razor γκρίνταρε για να βαρέσει μια φάπα, μπρο, είναι απίστευτος. Samdi 2 items παρόλα αυτά. Με πιο φθηνό build από τον Upset. Ο Upset πηγαίνει για ένα build που θα δούλευε πολύ καλά με Enchanter support. Αλλά δεν έχει Enchanter support. So far with some of their engages have been great. Paris not going to be called out just yet. Jumps back to Rilech. Focus is on this Baron if there is a mistake, but again, Dragon's up in 2 minutes 20, and the fact that Razor got it last time, thanks to Lost, but zoning off the backline of Na'Vi, puts Fnatic in a good position in this. 2 λεπτά και θα έχουμε full summoners. Over the 20-minute mark, and those two items I was talking about, well, Vladi. Ο Sion μπαίνει σε μια ζώνη που γίνεται πάρα πολύ tanky, αλλά αυτό το Void Staff που έχει βγάλει ο Empyros θα βοηθήσει στο damage που μπορεί να φέρει πάνω και στο tank. Ο Vladi κλείνει το Shield Bow, ασπιδούλα, έξτρα για αυτόν. Razor, μεγάλα κόλπα εδώ πέρα ποδοσφαιρικά. Τι κάνει, bro. My boy, what are we doing? What are we doing? Samdi βέβαια πιάνεται. Ulti, του παίρνει το flash. Κοίτα, στο τέλος της ημέρας είναι flash από το Samdi πριν το δράκο. Ο Razor και εδώ άρχισε να κάνει τσαλιμάκια. Με το game, λες και το game είναι μπάλα του με τα τσαλιμάκια, αλλά πήραν το flash του Samdi και δεν θα το έχει για να παίξουν το fight μετά. Αυτό δημιουργεί πάρα πολλές διαφορές στο πώς μπορούν οι δύο ομάδες να προσεγγίσουν το objective σε 1,5 λεπτό από τώρα, ένα 10. Ποιος λέει τσαλιμάκια? Γιατί πώς λέγεται? Nothing to save him outside of Paris now. Yeah, it is going to come down to some clutch ults usage because everything should be back up when it comes to the ult economy for both sides. Ο Poby πουσάρει πολύ φορφερίστος. Είναι πολύ μόνος του. Περνάει πάρα πολύ ώρα μόνος του ο Poby. With the Razork needing to come back onto the map, we'll get some side lanes, we'll get more gold in towards Poby. And with Poby opting in towards a very early Zhonya's, I think you're in an okay spot here as Navi to kind of keep yourself safe as long as you can protect Sam D.
Επόμενο fight 22, αλλά ο Vlad δεν έχει ulti. Λοιπόν, παιδιά, αυτό το fight το περιμένω εδώ και πάρα πολύ ώρα για να καταλάβουμε τι γίνεται στο game. Πρέπει να είναι αυτό το fight. Οκ, να δούμε αν σε αυτό το fight καταλάβουμε τίποτα ή μείνουμε πάλι με την ερώτηση. Οι δύο ομάδες είναι εκεί. Τα cooldowns έχουν επιστρέψει. Το μόνο μεγάλο cooldown που λείπει είναι το flash από τον Sam D, αλλά έχει το Feathers Fly. Ο Lospa περιμένει ακριβώς το ίδιο σημείο με πριν. Πρέπει κάτι να κάνει για να παίξει. Γίνεται red buff. Ο bro μου έγινε red buff. Γυρνάνε πάνω στο Lospa. Δίνουν το δράκο. What? Εδώ γιατί δεν φαϊτάρει οι υπόλοιποι Fnatic. Τρολάρουν λίγο. Τρολάρουν λίγο οι Fnatic. Οκ. Γιατί εκεί απλά ο Razork πατούσε ρο. Είχαν πάρει 2 kills. Και τώρα δεν ξέρω που πάνε. Μα αν σκότωναν τον Lospa και χάναν το δράκο, είναι worth για τη Fnatic. Όχι ρε φίλε, πλάκα κάνεις. Τον έκλεψε. Παιδιά, ότι σκότωσαν το Lospa είναι irrelevant. Οκ, αν έπαιρναν δράκο και απλά ο Wukong πατούσε ρο, ήταν worth για τη Fnatic κάθε φορά. Οι άλλοι δώσανε soul point για 300 gold. Οκ, για 300 gold. Αλλά ο Razork έπαθε αιώνιο ύπνο. Εδώ. Βλέπεις ότι έρχεται ο άλλος. Ulti. Δεν μπορούσε. Δεν μπορούσε, έφεγε knock-up. Ακόμα και flash είχε. Δεν ξέρω, έχει και flash. Κοιμήθηκε. Αλλά είναι καλό play από την Navi που τουλάχιστον η Navi τα πατάει τα κουμπιά της, ρε φίλε. Βλέπουμε λίγο αποφασιστικότητα. Οκ, βλέπεις ότι νιώθουν ότι το fight παίζεται και το παίζουνε. Δεν κάτω και κοιτάνε AFK, τουλάχιστον ψάχνουν πράγματα. Fnatic can weather the storm, then there's another fight in them for the soul, but 3 items down the Xayah, a lot going on with the Siege in top 2. Γιατί το κόκκινο smite στη μαϊμού είναι πολύ καλό το κόκκινο, δεν ξέρω, νομίζω ότι πολλοί το θέλουν γιατί κάνει slow στα πάντα, κάνει extra damage. Το κόκκινο smite έχει γίνει νούμερο 1 επιλογή smite και ενώ ήταν το μπλε παλιά για το movement speed, τώρα επειδή παίρνεις movement speed έτσι και αλλιώς, σου λέει δεν είναι κακό το κόκκινο. Δύσκολα η Fnatic, παιδιά. Είπαμε αυτό το defeat σημαίνει ότι δεν θα έχουν πολύ μεγάλα θέματα στα playoffs με αυτό το defeat. Ο Zeka δεν έχει items. Άντι. Εδώ φοβούνται ότι θα φάνε κατευθείαν dive, Δεν μπορούν καν να πλησιάσουν. Προσπαθούν να σώσουν ό,τι γίνεται να σωθεί. Equalizer. Ο Sam D χάνει μπόλικο HP εδώ, αλλά το κυνήγι δεν είναι και νούμερο 1 στόχος. Ο Wukong δεν είναι καν και τους διώχνουνε. Απλά τους αναγκάζουν να φύγουν. Τι ωραία αγκαλιαστά έφυγαν οι άλλοι, μπράβο. Ο Upset συνεχίζει χωρίς attack speed item, χωρίς enchanter. Αλλά να μου πεις, εντάξει, έχει τα spells, έχει το rune. And it all comes down towards a potential infernal soul for Fnatic. And this is insane, because coming into this series, I thought it was kind of locked for Navi. I was like, this team looks significantly better, but the team What the fuck? Δεν τον έχουμε δει. Νομίζω ότι δεν φλασάρεις. Τώρα φλασάρεις. Γιατί έπαιξε Q πίσω. Πήραν το flash για το teleport. Πήγα να πω δεν φλασάρεις, γιατί αν απλά κάνει Q μπροστά δεν έχεις πού να φλασάρεις. Αλλά έκανε ulti Q πίσω και έδωσε πάρα πολύ χρόνο. Flash για TP. Όλα στο δράκο, chat. Όλα στο δράκο. Μέχρι τώρα αυτό που γίνεται στο δράκο είναι ότι η Navi παίρνει kills, η Fnatic παίρνει το δράκο.
Οκ, στο πρώτο fight νομίζω πήγε even, ένας για έναν, αλλά πάλι η Fnatic πήρε το δράκο. Τώρα αν η Fnatic πάρει το δράκο, είναι ένα πάρα πολύ δυνατό buff που έχει στα χέρια της. Βλέπουμε ότι ο Vladi θέλει να πιέσει ένα ακόμα wave για να πάρει 16. Είναι το μεγάλο level που θέλεις πάνω στον mid laner σου. Ο Razork είναι σε φάση void. Ωραία damage! Και ο Sion έκανε ulti. Ο Vladi... Παιδιά, ο Poppy κάνει παραπάνω damage με Azir από τους υπόλοιπους. Έχει κάποιο buff. The fake buff. Ο Vladi παίρνει κι άλλο tower. Τι κάνει? Ένα plate πήρε, εντάξει. Ένα plate πήρε. Κάτσε, ο Sion δεν έχει teleport. Αλλά ο Sion πήγε top, ενώ ο Vladi έχει teleport. Αυτό πώς μας ακούγεται? Δεν θα περπατήσουν, θα το δώσουν. Οπότε απλά είναι η ανταλλαγή gold. Είναι η ανταλλαγή gold. Στο τέλος της ημέρας φτάνουμε σε ένα σημείο που η διαφορά είναι 1400 gold μόλις. Οκ, μικρές διαφορές από lane σε lane, η μεγαλύτερη διαφορά είναι 1000 gold. Όλοι έχουν items και όλοι είναι έτοιμοι για να παίξουν ξύλο. Και η ερώτηση που έχουμε όλοι στο μυαλό μας. Πού θα κάνει throw ο Razork? I don't know. Ο Vladi έβγαλε Infinity. Έβγαλε Infinity. Razork, what are we doing, buddy? What are we doing? Razork finding flanks, and Navi has spotted him out consistently and made him pay for it. So now Fnatic, like no dragon on the map for a while, 30 seconds until Baron. They're trying to put the pressure in towards those pushing side lanes, but they're not getting a chance. Η Sivir παίρνει attack speed. Like even at that last dragon, you got the push from Είναι η στιγμή top. του. He doesn't back away. He has the teleport advantage over Mainter, who's trying to answer, and they don't try and come for a fight, or they don't try and look for that flank. I think it's just miscoordination on Fnatic. Δεν μπορώ να συνηθίσω τη Sivir να βαράει μία φάπα και να κάνει τόσο damage. Είναι περίεργο. Oh wait! Είναι ulti από τον Barus. Εδώ η Sivir έκανε πάρα πολύ ζημιά με τα ρικοσέτια. Χωρίς καν να προσπαθεί. Ένα equalizer το παίζουμε εδώ έτσι για το γαμότο. Πάμε Baron. Ωραία, ulti Sivir, ulti Wukong. Για ulti Sion και ulti Rakan. Αυτή είναι η ανταλλαγή που έχει γίνει. 2 ultimates για κάθε ομάδα είναι κάτω. Οι μεγάλες παρόλα αυτά, τα σημαντικά τα ulti, είναι πιο πολύ για τους Fnatic, γιατί χωρίς το ulti του Rakan, το engage τους πέφτει. Βέβαια, recall, φοβούνται πάρα πολύ να ρισκάρουν πράγματα, το mid prio δεν υπήρχε λόγω του tower. Ρε το ulti Sion, γιατί έχει τόσο μικρό cooldown. Δεν έχει cooldown, βλέπετε το έχει πάλι, είναι όντως απίστευτο. Vladi κάνει lifesteal. Sivir μη παίρνει στο wave. Εδώ ο Upset μπορεί να κολλάρει ότι θέλει το level. Λέει είμαι κοντά στο 16. Γιατί όλοι θέλουν τώρα τα ulti τους να έχουν μικρά cooldowns. Να σας πω ότι έτσι πως πάει το game, θα προτιμούσα ο Razork να έχει σε Τζουάνι. On both of these teams to find a crucial win for Fnatic more so, but for Na'Vi to move to 5 as Dread of Return not going to land on the Razork. He goes to Raptors to safeguard and take the... Bro, ο Rillets κάνει πολύ damage με τον Zahen. Είναι fed. Εδώ ο Razork πρέπει να πάει να χιλάρει κάπου. Και το Scuttle βγήκε στο top, που είναι πολύ καλά για την Na'Vi. Okay, γιατί αν η Na'Vi πάρει αυτό το Scuttle, καταφέρει να πάρει όλο το Vision, έχει το movement speed μέσα στο pit, βλέπετε ήδη τους τσοκάρουνε. Ήδη τους έχουν σε ένα σημείο που δεν τους αφήνουν να κάνουν entry. Enter, σκέτο. Και ξεκινάνε Baron. Δεν έχουν ιδέα. Δεν έχουν ιδέα, παιδιά. Ο Baron έπεσε και αυτό είναι πολύ καλό shot calling από Na'Vi. Οκ, ωραίο gameplay, χωρίς πολλά, παίζουν υπομονετικά, τους τσοκάρουν με το Vision, τους λένε δεν βλέπετε τίποτα, δεν χρειάζεται να βλέπετε τίποτα, εμείς θα πάρουμε το objective.
Και εδώ είναι που η Navi θα πάρει το objective και θα έχει και χρόνο να πάει να στάρει Baron. Είχα πει για Σαχίνγκα με το έκραζε στο solo queue, ότι είναι απλά πάρα πολύ αργό pick. Όταν ο αντίπαλος είναι ο Razork και παίρνει Ζαχέν, δεν έχει σημασία πόσο αργός είσαι. Δεν κάνει τίποτα. Παιδιά, και οι δύο ομάδες έχουν καταπληκτικό teamfight. Τα picks τους είναι απίστευτα καλά για teamfight. Το 2000 gold lead δεν λέει τίποτα. Αυτό που λέει κάτι είναι ποιος θα πετύχει τα κουμπιά του. But Navi's sieging Dagda has always been in question. That's a problem. They have overcommitted, overstayed. How do they approach inner bot? There's no wards behind them this time for Fnatic to try and bail out. Good point. It's Razork who's trying to look for flanks, but his entire jungle is lit up like a Christmas tree. He is just walking from ward to ward. Πώς περπατάς το δράκο εδώ? And Navi are backing away as they just continue to spread out this. Πώς περπατάς το δράκο? Πώς κάνεις contest κάτι εκεί? I think doing good work against Bloody again there. Hobie just teleported in behind Navi. Not seen yet. Good knockout. Oh my god, το damage flash! Massive quickness. They're pulling the triggers flash away from Emperor. Equalizer lines the choke to save Razork's life, but he's almost dead to a couple of. Έχω δει τόσο Rocket Beltazir που έχω ξεχάσει πόσο damage κάνει το pick, το ορκίζομαι. Έχω δει τόσο Rocket Beltazir που είχα ξεχάσει το pick είναι broken στο late game. Είναι απίστευτο. Πω πάρε, ulti ο άψε. Τρομαγμένος. Του πάτησε 2 φάπες και έχασε το μισό του HP. Ο Razork τι κάνει, όπα. Bro, what are we doing? What are we doing? Τι ήταν αυτό? Τι ακριβώς έψαχνες εδώ, μίλα μου? Ρε, χωρίς να κάνεις σωστό το... Οκ, κάνεις flash knock-up. Αν δεν έχεις W, να περάσεις από μέσα, να πάρεις χώρο. What? Actually, with Cosmic Insight, it'll be up just shortly after. But even then, like, I don't understand the decision making that's happening in trying to combo here with Fnatic. Now it's up to Vladdy to find. Bro, ο Razork μερικές φορές κλείνει το μυαλό του και λέει I'm going in. Free kill, free kill. Ωραία τα κανόνια εδώ πέρα. Λαιλατούν την πόλη. Hobie's going to push bot. Mid's going to be dealt with by Rilech. And Fnatic don't have Razork's tool, as you said. Κρίμα ρε φίλε, γιατί οι Έλληνες σήμερα έχουν παίξει καλύτερα και γενικά παίζει καλά η Fnatic, αλλά τα 2-3 throws του Razork είναι πραγματικά τα πιο σημαντικά. Bizarre. Fnatic just seem to be kind of throwing things willy-nilly, and Navi, like, they are just more controlled in the fights. They're playing front to back. They know that as long as they keep Hobie and Samd safe, there is very little that Fnatic can really do. Now we're to 3 dragons apiece, and it feels like with both of these objectives now starting to come up fairly shortly, and 4 to 5 items now being completed on Navi's carries, they're in a prime spot to carry this game. Έκανε jungle gap. Δεν θα έλεγα ότι ο Rilech έχει παίξει insane σε αυτό το series. Απλά εκμεταλλεύεται τα λάθη του Razork. Ο Razork κάνει πάρα πολλά λάθη. Βλέπετε, ο Rilech είναι 2 levels μπροστά, 50 farm μπροστά. Και δεν τον έχουμε δει να αποπάρει σε κάποιο fight, ρε παιδί μου, να λέμε «Ω, μπρο, το κουβάλισε». Αλλά εφόσον δεν κάνει λάθη, αυτό είναι το πιο σημαντικό για την ομάδα του. Ένα jungle gap, δεν τον έχει γκαπάρει, αυτό σου λέω. Το ότι ο ένας είναι πίσω δεν σημαίνει ότι ο άλλος έχει κερδίσει. Το να γκαπάρεις κάποιον σημαίνει ότι τον κερδίζεις. Playing with the waves. They've done a better job on the map and they're continuing to keep this pressure up now. All it is just wait. Wait for these items to come through, wait for the τι items έχουν βγει. Γιατί πάλι στο Larry, παιδιά, αυτή η σειρά δεν έχει μικρά games, αυτή η σειρά έχει όλα τα μεγάλα games. Άλλο ένα 40 λεπτό μπροστά μας, θα πάμε κι άλλο Baron. Θα πάμε σε όλους σίγουρα, οκ, για άλλη μια φορά έχουμε 6 δράκους. Για άλλη μια φορά έχουμε πάρα πολλούς Baron. Για άλλη μια φορά έχουμε πάρα πολλά fights. Βέβαια το score 6-6, αυτά τα fights δεν έχουν δώσει και πάρα πολλά kills.
It's a very strong position for Navi. Well, here we go. Fnatic are going to try and break it, Dag. Το tower στο mid είναι ακόμα up. Και να πούμε ότι το γεγονός ότι το tower στο mid είναι ακόμα up είναι λίγο κωμικό. Είναι λίγο κωμικό. Γιατί παίζουμε 37 λεπτά παιχνίδι. Ο Sion δεν νιώθει τίποτα. Παιδιά, αυτός ο Sion είναι κτήνος, έχει βγάλει Randuins. Όπου το Randuins σε αυτό το game είναι εξαιρετικό. 2 crit άτομα στην αντίπαλη ομάδα. Κοίτα, έχουν βάλει 2 control wards στο μπουσάκι extra vision. Κατάφεραν να πάρουν πρώτο λόγο στον Baron, αλλά έχοντας δει πως παίζουνε, δεν νομίζω ότι αυτός ο πρώτος λόγος στον Baron θα χρησιμοποιηθεί κάπου. Θα τον κοιτάξουν λίγο πριν μέσα. Τον κόβουνε. Επιτέλους έκανε καλή ulti ο Razork. Επιτέλους. Γιόνε. Καλό fight από το Γιόνε. Θα πάρουν σίγουρα ένα kill. Γυρνάνε από την άλλη πλευρά. Η Νίκο πιάνει τον Ζαχέν. Ο Ζαχέν μπαίνει μέσα να πάρει το passive και θα το πάρει σε λίγο. Αλλά έχουν πάρει 2 kills ενώ ο Baron είναι up. Και ο Ζαχέν παρότι προσγειώθηκε δεν μπόρεσε να πιάσει κάτι. Το έπαιξαν το fight. Κατάφεραν να παίξουν το fight. Εδώ πρέπει να πάρουν και τα 2 objectives. Εδώ αν οι Fnatic θέλουν να κερδίσουν, θέλει Baron σε γρήγορο soul. Παιδιά, εδώ αυτό ήταν ελληνικό Πάσχα. Ο Πανούλης έφερε την ψισταριά, ο Βλάντι έβαλε το κοκορέτσι. Και τους έβαλαν πάνω στην ψισταριά, τους έψησαν. Πραγματικά, τους έπιασε πάνω και τους δύο. Ήτανε Πάσχα κόμπο, έτσι θα το λέμε. Αλλά μπορούν να πάρουν το soul. Πρέπει να τρέξουν στο soul, ok. Oh my god, δεν προλαβαίνουνε. Δώσαν το soul. Με τη Ζάιδια και τον Αζίρ κοντά έπεσε. What? Δεν μπορώ να πω καν ότι είναι worth πια. Δεν μπορώ να πω καν ότι είναι worth. Ήτανε 5v3. Ήτανε 5v3. Ok boys, πρέπει να κερδίσουμε ένα fight και να πάρουμε το game τώρα. Μα coach, έχουμε κάνει ένα fight σε 40 λεπτά, πώς θα το λήξουμε? Αν χώθηκαν, τι έγινε? Αν χώθηκαν. Μπρο! Δεν ήταν και πάρα πολύ καλό αυτό. Γιατί το fight ήταν καλό μέχρι όπου το objective έπεσε και τώρα έχουν χάσει ένα πολύ δυνατό objective που θα μείνει πάνω στην ομάδα των Navi όταν εσύ χάσεις τον Baron. Okay. Ο Upset πονάει τώρα, σίγουρα. Τώρα μιλάμε για μια Silver 5 item, πάρα πολύ καλό scaling σε αυτό το pick. Και φεύγουν back, δεν μπορούν καν να κουμπίσουν το tower. Okay. Δεν μπορούν να κουμπίσουν τον πύργο. Οι Γάλλοι γιατί φωνάζουνε? Ήρθε ο Καλίστε. Βρω, αυτό το mid είναι ρεκόρ για το λεπτό που πέφτει το mid tower. Oh, nice drifter. Slow. Team. Δεν έχουμε team εδώ, αδερφέ μου. Δεν έχουμε team, αδερφέ μου. Είσαι ντέτζε. Είσαι ντέτζε, ο Γιόνερ top. Αυτό είναι flash. Ο Ζαχέν έκανε flash και αυτός. Πρέπει να κάνει flash, παιδιά. Δεν έχει το cooldown. Και είναι 1 λεπτό. 1 λεπτό. Death timer. Ο Γιόνε πούσαρε. Το wave όμως υπάρχει. Αυτό είναι το θέμα. Το wave είναι ακόμα εδώ. Για δεν μπορούν να πλησιάσουν. Δεν μπορούν να παίξουν fight. Οι Fnatic παίζουν fight όπου φορσάρει η Navi. Δικά τους fight δεν μπορούν να δημιουργήσουν. Τώρα ο Upset πρέπει να σπάσει στα 3 και να πάει να καθαρίζει waves. Τι game είναι αυτό, παιδιά? Έχουμε πάει στο 42. Θα έχουμε Baron και Elder. Πάλι φτάνουμε να είναι όλοι full items! Τι μέρα είναι αυτή! Δεν λες καλά που έκλεισα το μεσημέρι.
Δεν λες καλά που έκλεισα το μεσημέρι για να μπορώ να κάτσω εδώ πέρα και να δούμε άπειρα 50 λεπτά games. 2.5 minutes until Baron. If you cannot contest at this Baron, it is doomed. Like, you don't get to just wave clear continuously anymore. Dagda, it's 42 minutes in this game. It is 10 past 8. And we're not even onto the main band yet. Παιδιά, ισχύει, είναι 9 και 10 και έχουμε άλλη μία σειρά. Αλλά οριακά βλέπουμε το πρώτο game των KC, τους τον πάρουν και σας λέω καληνύχτα. Αχα. These players are very good. They understand how to try and get these setups, and we've seen in the past. Όντως το gold δεν έχει πια σημασία. Και γι' αυτό έχει τόσο μεγάλη σημασία το soul. Okay. Παιδιά, ο αδερφός μου ο Κάιντρελ είναι κλειστός. Δεν μπορώ να πάω κόντρα στον Κάιντρελ. Αν έχει κλείσει ο Κάιντρελ πρέπει να κάνω παρέα. Okay, I'm going with him. Me and my boy Κάιντρελ. Γιατί έκλεισε, γιατί και αυτός κουράστηκε. Κάιντρελ χθες έκανε 18, εγώ χθες έκανα 12. Και σήμερα το πρωί έκανα άλλες 5. Άλλος ήταν 20 λεπτά. Ποιος θα... Οι Γάλλοι απλά φωνάζουν γιατί λένε παιδιά, φύγετε από το stage. Εγώ πλήρωσα να δω KC. Όχι τα δικά σας μούτρα. Οκ. Πλήρωσα να δω KC. Πού είναι η KC? Έχει πάει 9 και 10. What the hell? Και έχει fucking ζέστη στο δωμάτιο. Όλα στον Elder. Όλα στον Elder, boys. AD carries full items, δεν πάει πιο ψηλά. Mid laners, μόνο ο Vlad, κοίτα, έχει QSS, πρακτικά είναι full, άρα δεν έχει το ολοκληρωμένο αντικείμενο. Στο top lane ένα πλεονέκτημα για τον Πανούλη. Αλλά όχι τεράστιο, βέβαια κάνει πάρα πολύ damage ο Rumble. Poppy damage! Equalizer, ρίξτε το! Στρώστο! Του φλάσαραν, μπρο, είναι πάρα πολύ low stage, θα ζήσει. Βέβαια, χάρουνε cooldowns. Αυτά είναι σημαντικά cooldowns, 2 ultimates κάτω για τη Fnatic και ένα ulti κάτω, αλλά είναι το μεγάλο, παιδιά, είναι το ulti του Πάρους, δεν υπάρχει πια. Ο Rakan engage. Ξεκινάνε Elder. Ξεκινάνε Elder. Jesus, take the wheel! Ο Χριστός μαζί μας, παιδιά, όποιος πάρει το smite. 50-50, send it now. Μπαίνουνε μέσα, ποιος μπορεί να κάνει το smite. Το πήρε η Sivir. Το πήρε η Sivir, το ορκίζομαι. On mama, μπαίνει μέσα, όσα έχει παίξει το fight. Με τον Elder κοντά τους, παίζει να κερδίσουν το fight, παιδιά. Χάνει το GA του και μετά πεθαίνει ο Razork. Βγαίνουν από τον τάφο. Παιδιά με... Έχουν Elder, πώς χάνουν το fight. Έχουν Elder, πώς χάνουν το fight. Έχουν πάρει μόλις ένα kill. Τους κέρδισαν. Πήρανε Elder. Και χάσαν το fight. GG. GG, boys. Πώς. Replay those. Χαλή. Quadra kill Πανούλης. Δεν υπάρχει περίπτωση, right. Δεν υπάρχει περίπτωση, right. Το κανόνι. Το κανόνι εσύ. Το κανόνι MVP. Αποκλείεται. Αποκλείεται, παιδιά. Το κανόνι έζησε και καταφέρει να κλείσει το game. GG well played. Τρομερό παιχνίδι. Okay, παιδιά, τι σημασία έχει που δεν είχαν equalizer. Είχαν Elder Draco. Τι είναι, δεν είχαν whatever, δεν είχαν να κάνουν ulti. Και είχαν Elder Sivir full items. Ουφ, τεράστια σειρά. Απίστευτη σειρά. Who knows? Who knows? Navi wins.
Το ότι κέρδισαν είναι τρελό. Τώρα νομίζω η Fnatic δεν παίζει να περνάει playoffs. Οκ, αφού χάσαν εδώ, δεν νομίζω ότι περνάνε playoffs. Γιατί θέλουν 3 wins σε 4 games, όπου 2 από αυτά τα games είναι εναντίον Navi και KC. Vitality και KC. Vitality και KC. Και πρέπει να κερδίσεις... θες 2 από αυτούς, να πρέπει να κερδίσεις και τους 2. Αυτό είναι Vitality, KC, Team Heretics. Και ποιον άλλον είπαμε? Notre souffle pendant 45 minutes, mais au final, c'est Navi qui prend la victoire ici contre Fnatic. Des applaudissements pour Painter, s'il vous plaît. Πρέπει να κερδίσουν όλα τα games. Παίρνουν 2-4, ναι, πρέπει να κερδίσουν όλα τα games τους. Πρέπει να κερδίσουν όλα τα games τους, Fnatic. Πω, είναι cooked. Είναι cooked! Κρίμα, καλή προσπάθεια. Ήταν τόσο κοντά, ήταν ένα fight ρε φίλε θέλανε για να καταφέρουν να κερδίσουν το παιχνίδι. Χάσαν τον Elder, οι Navi και πάλι όμως το κέρδισαν. Και οι Fnatic, ενώ το είχαν Elder πάνω τους, full fed Sivir, δεν μπόρεσαν να φτάσουν ποτέ τον Azir. Αυτός ο Azir τους έλειωσε. And yeah, this Elder fight was like, everyone knew it will happen at some point, because like both team doing the same play style. So yeah, the moment Elder was 3 HP, and I could one-shot it with my Q, and I didn't, I'm like, oh my god. Oh my god. No way we lose this game. But yeah, like Azir exiled too strong in late game, and they one-shot everyone, and I was like little Cyan going around. So it was cool, yeah. C'était le petit Sion qui se balade, il pensait qu'il allait prendre avec son Q, au final ça n'a pas marché, mais un Azir, une Xayah, on sait à quel point ça peut être efficace. C'était pas une partie dont on aurait pu s'attendre de la part de Navi, généralement ils ont de meilleures aspirations, on sait qu'ils visent le top du LEC. Pourquoi est-ce que ce BO a été aussi difficile pour eux? We know your aspirations, we know you want to aim for the top, middle of the pack is not enough for Navi. What made it so hard for you guys today against Fnatic? I don't know. I mean, we did pretty stupid mistakes, like every mid-game, yesterday, today, I hope not tomorrow. It's pretty hard for us. I feel like we have 5 kill lead, and we are losing. Ναι, και έκανε πυροκύλη, ήταν στη ταβέρνα χθες, ανέβασε story. So yeah, we need to fix our mid-game ASAP, and yeah, be more confident, I guess. Mais il manque peut-être un petit peu de confiance ici. On veut travailler le mid-game pour demain, mais voilà, il sait pas trop comment expliquer ses performances. Coffee, 1-1. Dans leur Τι 1-1, ρε. Je veux lui poser une question par rapport à tout l'amour que vous lui avez donné, Painter. C'est un ancien joueur du club. Vous l'avez accueilli comme un frère. Vous lui avez donné l'accueil qu'il mérite. Et je veux savoir ce que ça représente. Πάντως μπράβο στην Navi, αλλά για να κερδίσει η Navi τις μεγάλες ομάδες, αυτό δεν είναι αρκετό. Θέλει κι άλλο. Θέλει κι άλλο Mainter. Δεν είναι αρκετό. They were cheering for you the whole way. What does it mean for you to know that you marked the history of this club that much and that they're giving you that much love today? Yeah, honestly, it means a lot. Like every time, even when I go to mall and I see some KC fans, they're smiling, they see me, they scream my name. Like I will never forget my feeling when I was in KCB and they were cheering for me. And even now when I'm in Navi, they're still with me. So like, huge shout out for Blue Wall, for everyone. Like KC fans are crazy, yeah. Ξέρετε τι κάνει. He's glazing the blue wall. Thank you so much, Mainter. It is completely deserved. All the love you got from them. That's all for us here on this side of the stage. On a fini avec cette interview. Le plat de résistance arrive. Arigato gozaimasu. Contre Shifters, à tout de suite. Arigato. Κουφάθηκα, Πάμε να δούμε το τελευταίο fight. Λοιπόν, ξεκινάμε από εδώ. Πάνε Elder. Πάνε Elder. Ο Πάρους έρχεται χωρίς ulti, μπαίνει μέσα ο Sion, τανκάρει και είμαστε σε αυτό το position. Ο Razork super low από την αρχή του fight. Η Νίκο στο flank πιάνει τη Ζάγια
Και εδώ πίστευα ότι κερδίζουν, γιατί δείτε, η Sivir είναι full HP, ψιλο perfect position, εγώ το λέω αυτό, ψιλο perfect. Και ο Yone κοιτάει. Κάνουνε knock-up τον Rillets, πάνε στο backline για να παίξουν το fight. Ο Λόσπα έχει βρει το stun. Ο τείχος του Αζίρ πετάει τον Λόσπα μακριά. Πετάει τον Βλάντι μακριά, οπότε πιλάρει πάρα πολύ. Ο Βλάντι πιάνει και παίρνει το GA από την Ζάγια, αλλά δείτε τον Πόμπι. Full free. Εδώ ο Upset περιμένεις ότι μόλις βαρέσει εδώ, κερδίζει το fight. Λοιπόν, ο Upset δεν βάρισε καθόλου, παιδιά. Ο Upset δεν βάρισε καθόλου. Νομίζω ότι εδώ... Καλά, δεν το βλέπεις, δεν το παίζει εκείνη τη στιγμή. Αλλά αν είσαι ο Upset, πρέπει να κλικάρεις για το fight και να αφήσεις τον Μπανούλη να σκοτώσει το Rillets. Αν έχει overheat. Γιατί εδώ, αν βαρέσεις, μπορεί να έχεις 20 set. Αλλά όντως το fight, ο τείχος του Αζίρ κάνει άπειρη δουλειά. Ο Αζίρ είναι free και δείτε πόσο damage κάνει ο Αζίρ. One shot τον έναν, one shot τον άλλον. Μπαίνουν μέσα στο fight. Ο Upset πεθαίνει και αυτός και ο Αζίρ απλά μία φάπα 500 damage. Παιδιά έτσι. 500. Τους πέθανε. Νομίζω και το Soul να είχαν οι Fnatic, πάλι χάνανε. Δεν ξέρω, νιώθω ότι ο Upset απλά έπρεπε να παίξει πιο επιθετικά το fight. Εδώ, αν νιώσεις ότι δεν σε σκοτώνει ποτέ ο Ζαχέν, προσπαθείς να παίξεις μέσα. Αλλά ο Πόμπι, εξαιρετικό position, παιδιά, δεν τον βάρισε τίποτα. Έχουνε Elder και ο Πόμπι μένει full HP στο fight. Full. Respect στον Αζίρ. Σήμερα θέλω να θυμάστε όλοι ότι ο Πόμπι έπαιξε καλύτερο Αζίρ από τον Faker. Η μέρα όπου ο μαθητής πέρασε τον δάσκαλο. Λοιπόν, chat, πάμε να κληρώσουμε το Battle Pass. Θαυμαστικό giveaway. Όσοι δεν έχετε πατήσει giveaway. Οκ. Θαυμαστικό giveaway. Δεν πες να το εννοείς. Παιδιά, σήμερα ο Faker πήγε 0-7 με Αζίρ. Τι εννοείς δεν το εννοείς? Αν δεν είδατε το game, δεν φταίω εγώ. Οκ. Δεν φταίω εγώ αν δεν το Faker πήγε 2-7, συγγνώμη. 2-7. Πήρε 2 kills εκείνο το fight. Αν δεν είδατε το game, δεν φταίω εγώ. Οπότε ναι, σήμερα έκανε καλύτερο perform από το δάσκαλό του. Κάτσε να το βάλω να φανεί ρε φίλε το κήπο. Στα γρήγορα. Το 9 πήγε certified. Λοιπόν boys, και ο νικητής του giveaway για το Battle Pass θα είναι... Είστε έτοιμοι? Ο Diverse 3-2-1. Ορκίζομαι τον είδα τώρα. Ορκίζομαι τον Diverse. Τον είδα τώρα στο stream. Είναι εδώ. Το ξέρω ότι είναι εδώ. Diverse, talk to me. 3-2-1. Λείπει. Ρε, ορκίζομαι τον είδα πριν λίγο. A bit ascent, I would say. Δεν είναι εδώ. It wasn't the best level to see, right? Especially on the land. I think we played. Bro, το ορκίζομαι τον είδα πριν λίγο. Είμαι τρελός. We agree. Don't worry, we agree. Τον είδα να γράφει. Κάτσε να δω πότε πήρε συμμετοχή. Τι λέει για τα σουβλάκια? User. So let's talk about some of the issues because from our perspective, game one, I'm gonna come out and say it felt like your team got bored.
at a certain point. It felt like that Fnatic was doing Σταμάτα να μιλάς. Όσο θέλω θα μιλάω, εντάξει! Θα μου πεις σταμάτα να μιλάς. Σε το φάκα μισή. Αν είναι δυνατόν. And then the bot tower dive happened and then it just started falling apart. You know, it's funny story because we have this tendency to just get bored. Let's do a random fight. We all die, we lose. Χαρούμενος φαίνεται, για την κάμερα το κάνει. Αποκλείται να είναι χαρούμενος. We are rookies and as you can imagine this is like the first like big event with many like much crowd actually and that loud crowd. So I think everyone is a bit more excited / stressed, I would say. So yeah, we got bored. I agree. Yeah, fair enough. Great. I appreciate your honesty. We are trying to just put more discipline in our game. Τους χτύπησα λίγο, τους έσχεσα. Sometimes you need to be mad, right? Like I was mad today. After like game 1, I was mad today. What do you want to pick? Tell me what I need to give you in order to not throw another game. Please, just tell me, you know? And like sometimes you need to put a bit of tone of the conversation. I think it's good. And then they're young people, right? They're young players, and they will understand. Oh, something's wrong, you know. This guy is not mad like usually. Why he's acting like this right now? So this is one way, and the other way, of course, is from scrims and perma like talks and communication around the topic. So yeah. And you found getting. Θα φάνε μαστίγιο σπίτι, chat. Θα φάνε μαστίγιο. Well, it didn't work this time, right? Δείτε το. It's over for them. Handsome D. It's over. New team. Let's talk about the draft. We talked a little bit about it before. Yeah, let's talk about the draft. So yesterday I had big frustrations because it felt like that you'd come in with a plan on the bot side of your draft where you'd lock in things like Ezreal Karma. Game 2, I want to say you locked in Yunara Lulu. And so in my mind, I'm like, okay, they've got a clear game plan. They want to play more front to back. And that's very Na'Vi. You've been putting Mengtor on a lot of tanks this year. And then your top side goes completely against the plan. Παιδιά, ήταν ωραίος, ήταν τεράστιο series και πάρα πολύ δύσκολο series. Κερδίθηκε, όλο ήταν ένα fight. Όλο ήταν ένα fight. Το τελευταίο game, είναι απίστευτο ότι κρίθηκε σε ένα fight. Was to pick something else there. Right. And on the second rotation, I think the pivot that I did, it was completely wrong. It was out of the theme that we tried to be like on the first 3. Like draft felt okay, but it wasn't that great, right? It just felt playable, but second rotation was really bad. But today, second rotation was so much better. So I'm happy, you know? Okay, okay. Because to me, that game 3 draft felt like the most Na'Vi draft. Playoffs είναι, όχι, playoffs είναι σε 3 εβδομάδες. I'm trying to have more playstyles, right? Because I don't want to stuck to, Sion, Xin Zhao, Azir, and then bot lane. Right. I'm trying to develop us and try to have like more tools to actually play because more BO3s, playoffs as well. I'm trying to achieve as much as I can, right? But sometimes we are maybe limited ourselves with the things that we are doing. Game 1, for example, game 2, for example. So I will still keep trying those to make us better. You've got to experiment a little bit, right? You've got to try and grow the players into those new roles. Key player of the series was Poby. I think overall. Finally! There we go. Pobar's player of the series, deserved. Deserved. Like you have so much ego lately. Someone else needs to get the MVP. It was enough, bro. Τι έχουμε αύριο το πρωί, T1. Bad champions in certain positions. That was a good one. Thank you very much for joining us, Devok. Before Carmine Corp and Shifters, let's check in with Law behind the scenes. Hey guys, Law here, and I just want to show you a vlog of how everything works at an event backstage. As you can see, I'm on stage right now. Ρε φίλε, είναι αυτά τα games όπου είναι τρομερές σειρές. Αλλά αν η Fnatic μείνει εκτός playoffs, δεν μπορώ να νιώσω ρε φίλε χαρούμενος. Καταλαβες. Δεν θέλω να δω τη Fnatic στα playoffs, θέλω να δω best of 5. Θέλω να δω τη Fnatic να παίζει best of 5, να σκοτώνονται. Και θα δω GX! This weekend the loudest, I think, probably KC. KC, yeah. If loudest, definitely. One of the invited teams that we have, it is Shifters. So this is how the room looks like. Say hi, everyone. Hello. Hello. Okay. How do you get ready ahead of games? What is your go-to music that you listen to before stepping on stage? Ο Nuke πόσο Γάλλος είναι, by the way? Είναι 10 στα 10 Γάλλος. Like, depends, I think. Funk. Funk? Okay. Brazilian funk. Nice. Ακούς Brazilian funk. Get hyped up and look to... Okay, γι' αυτό έφαγες γκάρ. On a scale of 0 to 100,
how much do we have to cut because this would not be broadcastable? Oh, that is a great question. Actually, I would say 50%. Okay, Especially me. Like me and the Άλλος team να είναι sometimes ο have Νιούκ. very weird conversations. Yeah. Άλλος είναι. Jake, what do you do before the show? Αφού στην Εθνική Γαλλία θα παίξει. Before the show, I was just watching Blade. Η φανάτικ είναι εκτός κατά 90%, ναι. Like, how does he fight vampires? Give me the gift of a grip top sock, a clip trip, ship shape, tip top sock, not just Vincent slapstick, slip shot stock, but plastic elastic grip top sock. I have 3-4 coffees, lots of caffeine, and I try and talk to anyone that'll listen. I usually try to avoid Jake, and I think it speaks for itself. I would say. Okay, Medic. What's up? Who are you? What are you doing? My name is Medic, and I am trying to get by. Γεια σου, Medic. Is it the Heretics reunion? We don't talk about it. Bonjour, au revoir, merci. Ο Στεν γιατί είναι εδώ, δεν απολύσαμε. I'm gonna keep on talking to you while you're eating. Actually, I think it's not uncomfortable at all. Ω, και τον άλλον απολύσαμε. Stomps. Stomps? Yeah. Okay. I see a fan behind you. Yeah. I've hosted with you a lot of times. Yeah. You need your fan every time. Correct. Okay, how hot is it right now? Very hot. Very hot. Okay, παιδιά, και εδώ έχει ζέστη. Έχω ανοίξει το air condition στους 23 βαθμούς air condition. Game 1 is on. I need to focus on my interviews. So, thank you for watching this vlog. I hope you learned a lot of stuff. Εμείς thank you. See you next time. Bye. Bye bye. Thank you very much, Law. À tout à l'heure. From that medic guy. Έχουμε footer. Το footer πού το είδες, Λεβέντη? Πού το είδες? Αλέ. Πω, η KC. Μπρο, η KC θα γκαπάρει. Σήμερα θα γκαπάρει. Πείτε μου λίγο. Η KC σήμερα θα τους ανοίξει, θα τους ανοίξει. Θέλω να μάθω. I mean, last year we won like 3 tournaments out of 6, like in ERL, I would say. It was pretty good. And this year in Winter Split, we played with French there. Maybe you heard about it. With Trayton and stuff. We did decent, maybe a bit under the expectations. Only decent? Yeah, I think we should have done better. Now I was taking a break for spring, and I will see what happens in summer. Well, fingers crossed we get to see you again, because always enjoyed you. You and Doss as the bot lane duo. I miss Doss, that's what we used to see. Yeah, I mean, I think we were the first win, actually, with Lucian Nami in Europe. Εγώ έξακε. Να τους φέρουμε όλους σήμερα. Obviously, we're getting ready for KC versus Shifters, a matchup that I think most people Έχουμε φέρει όλη την ομάδα. 99% of people will say is heavily KC favored. If you were on Shifters' side here, Exa, is there anything you'd look at and say, this is the one thing you can punish? This is the one thing that perhaps KC have a weakness in? To punish? I don't think so, but to play in your, like, towards your strengths, I would play for Rooster. I think, because I think this guy is very cracked, and I think... Και αυτό το παιδί, ρε φίλε, είναι άδικο που δεν είναι στο LEC. Είναι πολύ καλός παίκτης για να μην είναι LEC. Κρίμα. Κρίμα. But I think, I would play for mid or top. I think bot lane, Kalist and Vusio are a bit too strong, I would say. But I would play for either Rooster or give him like counter pick. I don't know the side selection. I don't think we know yet. I don't think we know yet. But that's what I would do. But I fully agree with you. I think especially with Rooster now, when there's kind of a brewing meta in the east, the Dark Shadow, which is the range top right now. Ο Zoelis δεν είναι το support που δεν μπορούσε να παίξει με comp. Αυτός είναι. 8 περνάνε playoffs, 6. Είναι 6 φέτος. Now you're an AD carry player, Exakick. How would you rate their Vaynes if you've seen them? I'm really bad on Vayne. I think if you wanted to ask anyone, you should ask Jesus. Ο Τζέζου παίζει Vayne Tristana. But I think, I would say that if there are Koreans, I think they know how to play Vayne. I think the only thing I'm like sad about is to see my boy Varus being played on top and like playing like disgusting builds that are broken. And also it's not showing there. No, I'm fully with you there. I don't like seeing Varus. Yeah, you're a top laner. But I hate everything ranged. But it's kind of interesting to see how it goes. Bracket next teams, double elimination. Especially blind pick top would be so interesting because usually we see blind pick. As well. Ο πρώτος και ο δεύτερος νομίζω έχουν πάει. Ή ο πρώτος και ο δεύτερος έχουν πάει. Ή ο πέμπτος και ο έκτος είναι κατευθείαν loser bracket, ένα από τα δύο. So if someone blind picks a Varus into you, and or say it's flex picked, is there a top laner you can say, I will pick this and I could just poop all over this Varus? I mean, if you wipe off your tears, I think the best answer is Yasuo in isolation. It's very good against Varus. Malphite. But also in Korean China, they started playing Naafiri. Malphite versus Varus, δεν ξέρω γιατί το παίζουν. Απλά χάνεις για 5 levels και μόλις πας 6 GG will play. We won. We won. Βγαίνουν οι KC, παιδιά.
Νομίζω ότι βγαίνουν και οι C. Μαζευτείτε, κάντε ένα κύκλο, μπαίνει η ομάδα μας. EC versus Shifters. Best of 3. Fnatic versus Navi. You know, I want to see Roosters Nidalee. Nidalee? Yeah. Is that the Nidalee? Yeah. I mean, and he did play it in He played it as well. Yeah. He's been active and also super cringe champion that I hate. Of course, I mean, any of these top any range top. Yeah. But they've managed to get leads on Rooster. Yeah. Like we've seen him 2k ahead, 3k ahead, and they still can't win with it. Παιδιά, η KC μου φαίνονται άχαστη. Η KC στο regular μου φαίνονται άχαστη. Είναι πολύ πιο σοβαρή. Δεν βλέπω τους KC να έχουν χαλαρά παιχνίδια. Είναι tryharderάδες. Είναι βρώμικοι παίκτες. Που δεν τους ενδιαφέρει να πάνε χάλα. Τους ενδιαφέρει να μπουν μέσα και να γκαπάρ. Μπαμ, μπαμ, εκτός. Est-ce qu'on peut se faire un kiff, mettre la salle un petit peu au noir et sortir les flashs? Tous. Comme ça, on va montrer un petit peu de quoi on est capable niveau ambiance. Εδώ, σήμερα θα λούσουν τα intro τους. Prenez le temps. Έχουμε και αυτή την ερώτηση. En ce moment pour ce LEC road trip by cassé. Je veux encore plus de lumière là, je veux qu'on impressionne. Sortez tous vos flashs. Waouh. Kamel, si tu voyais ça de ma position. C'est assez incroyable. Encore à gauche là, vous êtes timide à gauche. Τι σας λέει αυτός, ρε? On va essayer d'équilibrer tout ça. En plus, on est en 360 sur ce nouveau dispositif. Il y a des gens même derrière la foule, derrière la scène. C'est magnifique comme ambiance. Merci énormément. Et vas-y, faites bouger les lumières. Parce que l'Europe est en France actuellement. Αου, κάτι τέτοια κάνουμε. Regardez. Mais on montrait la foule, je vous en supplie. Carmen. Προδές εδώ. Carmen. Bro, what the fuck? Ποιους λέτε να είναι? Με ποια ομάδα είναι το κοινό? Δεν έχω καταλάβει. Μπορεί να είναι και με τους Shifters. Μπορεί. Αλλά δεν είμαι σίγουρος. Έχουν και συνθήματα πάντως. Είναι μάτα ότι έχουν συνθήματα. Και τον Όφι, ο Όφι τον πάρει τον Μπάουκ. Τι γίνεται? Είμαι Όφι από παλιά εγώ, ρε. Ημίχρονο 1-1. Ειδικά ο Φούντας παίζει πολύ καλά. Ο Φούντας παίζει πάρα πολύ καλά στον Όφι. Shifters. Ούστα. Γιουχάρουν και τους Γάλλους. Ρε. Βαράκ. Twimby. Et avec la victorie, κάτι τέτοιο λέγεται. Ο Φούντας είναι σαν τον Κανάβελα στο ποδόσφαιρο. Είναι insane. Πάμε chat, πάμε, μπαίνει η ομάδα μας. Μπαίνει η ομάδα μας, boys. Ils ont été impressionnants. Individuellement comme collectivement. Niveau macro comme niveau micro. Toujours invaincus. Tous capables de clutch. Yes. Tous concernés. Yes. Tous déterminés. Galvanisés par leur public. La Carmine Corps. Demons. Explosif. Constant. Votre top laner. Κώστα, εμένα είπε. Le roi des smites, il est à l'aise de la jungle, rapide, intelligent. Votre jungle, yeah! C'est au tour du loup du game. Rusé. Ναουσίν, δεν έχω ιδέα. Votre mid laner. Ο Yahoo το ζει έτσι. Ο Yahoo το fucking ζει. Το λούσαμε σήμερα. Précis, votre prodige,
Les prodiges. Αλλά γιατί τους έφτιαξαν, τι πανό είναι αυτό. Il n'y a pas totalement goûté hier. Je compte sur vous. Discipliné, protecteur, votre support. Insane ατμόσφαιρα. Πραγματικά insane ατμόσφαιρα. Μπράβο τους. Μπράβο στους Γάλλους. Μπορεί να είναι λίγο περίεργοι, αλλά κάνουν τρομερή ατμόσφαιρα για την ομάδα τους. Τους χαϊπάρουνε full. Το πανό που έχουν φτιάξει, δεν θα ήθελα να κάθομαι πίσω τους γιατί θα έβλεπα τίποτα, αλλά είναι πανέμορφο. Nocturne ulti. Σκεφτείτε να γίνει τελικός LEC στη Γαλλία και να κάνουν sold out το γήπεδο, 20.000 Γάλλοι. Oh Lord, oh Lord. Άρα τέλειο. Fiente draft ist Kohärenz. On the opposite side, though, I did love the grin from Trimby. He took to the stage, there was a lot of boos, and Trimby just shook his head and said, I knew it was coming. Και να μην είναι KC. Εντάξει, τώρα οι KC δεν έχουν και πολύ ανταγωνισμό. Ο ανταγωνισμός τους είναι η G2 και η Vitality. Οι KOI έχουν fucking πέσει. And Shifters are out. Playoffs done. They don't get a second chance. With them, SK will go. SK are sitting in Berlin, hoping that Shifters can at least get a game. Αυτό τώρα να κερδίσουν οι Shifters με αυτό το roster μπροστά στην Κεϊσάρα. Μακάρι όχι, γιατί είναι ήδη 10 η ώρα, παιδιά. Είναι ήδη 10 η ώρα. Fuck! Undefeated so far, Dagda. This series has been good. Even yesterday versus Na'Vi, a lot of questions were like, fuck you. Better early games, but Casey kind of hand stiff. They still did it in really, really good form. And if that was one of their weaker days, I'd hate to see what they can do against Avril 11 παίζει τη One. Yeah, it definitely feels like an uphill battle for Shifters. KC still in contention and talked about it, their strongest team in the LEC right now. Παίζει η μεγάλη τη One. It is a very, very difficult time. Yeah. But for Shifters, as we said, there is no second chance. You have to make it happen here. You know that KC want to try and play for strong lanes. They love the Ash Seraphine. They want to try and get lanes that they can organize skirmishes for Yike. And how do you try and draft against that as Shifters? Well, that's a good old question because as we go Κάνα μέσα στην οθόνη Λεβέντη μου, έτσι πρέπει. Μπράβο. Respect. As for Shifters, they've also got Na'Vi again tomorrow. Either way, it is not looking great for them, and they're going to start picking up wins on the board. They have one individual game win. They are 0-5, bottom of the standings. Παίζει και ισχύει ότι οι T1 παίζουν με τον GOAT. Αύριο έχει T1 BFX. Για κάτσε. Ο Paze αύριο τρώει ξυλίκι, τρώει spanking. Μ' αρέσει. Τα ακούω. 2-1 όφι, μαλακίες λες. Μαλακίες λες. Δεν είναι 2-1. Είναι, εμένα το κινητό μου δεν λέει 2-1 ρε φίλε, δεν λέει 1-1. Σε ποιο λεπτό μπήκε το γκολ? Σε κάνει refresh, bro. Παιδιά, 1-1 λέει. Το κινητό μου είναι στο 50. Παιδιά, όχι, δεν είναι 1-2. Είναι 1-1. Όταν γίνει 1-2, θα σας το πω. Τώρα είναι 1-1. Οριάννα. Έδωσαν Οριάννα στον Yahoo για να πάρουν κάρμα Ezreal.
Και έχουν μπανάρει και As. Έχουν κάνει το σχέδιο. Τι παίζει να δείτε τώρα. Caitlyn Lux. 2-1 από τον Tiago Nus. Μόλις πήγε 2-1. Μόλις πήγε 2-1. Insane. Μπράβο στον Tiago. Καλά, ο Πάοκ πάλι γκάπ τρώει. Πες μου κάτι καινούριο. Πες μου κάτι καινούριο που δεν έχω ακούσει στη ζωή μου. Ο Μεγαλούλ. Πάμε λίγο. Άφησαν Μπούσι ο Μπάρντ, άφησαν Caitlyn στον καλύστημα. Λέγε άλλοι πάνε να χάσουν γρήγορα. Οκ. Οι Shifters πάνε να χάσουν γρήγορα. Να πρέπει να πήρε ο ύπνος. Έλα ρε, καλημέρα. Καλημέρα, καλημέρα. Τους δώσαν ένα από τα καλύτερα draft τους. Αν πάρει όφι κύπελο, η Λιβαδιά μένει εκτός. Ισχύει. Δηλαδή όλοι οι Λιβαδιώτες μετά πώς θα δούνε ποδόσφαιρο. Παίζει Αζίρ, Ezreal, το knock θα ήταν καλό, αλλά όχι τόσο καλό. Τι θέλω να παίξω, Ριάννα. Yike. Opinions on the dog. Sion, Gwen. Και οι δύο παίζουν Jace. Και οι δύο παίζουν άρρωστο Jace. Και ο Jace είναι εκτός. Οπότε τώρα, όποιος έχει last pick έχει πλεονέκτημα. Γιατί δεν μπορείς να πάρεις εύκολα να άρεσε το blind. Ο άλλος θα σου παίξει Vayne. Ο Μπουκάντα δείχνει jungler, ό,τι και να δείξει θα χάσει, οπότε δεν έχει νόημα. Μπουκάντα, παίξει ό,τι θες, δεν έχει σημασία. Αν μπες flex. Wait. Αν παίξει ο Μπουκάντα, αν μπες είναι αυτοκτονία. Μπορούν ακόμα να το στείλουν πάντως στο jungle. Δεν θες να πάρεις κάτι, μπορείς να φας τρελό κακ. Φάει. Το Vayne είναι λίγο περίεργο σε αυτό το draft, αλλά είναι δυνατό pick. Είναι το χειρότερο pick του Yike. Με διαφορά το χειρότερο pick του Yike. Θα πάρει Vayne blind. Παιδιά, it's time. Malphite angle αν το λοκάρει. Αλλά όχι, ο Μπούσιο πάντα κάνει hover Vayne. Ναι, ο Μπούσιο πάντα κάνει hover Vayne. Θες κάτι, γιατί οι άλλοι τώρα έχουν πολύ λίγο κόμπο. Βαράνε από μακριά, έχουν πολύ kite. Το pick σου θες να μπορεί να φτάσει εκεί πίσω. Θα πάρεις τον Nar, και θα πάρει τώρα ο Rooster Vayne. Θα φλεξάρουν την Αμπέσα και θα πάρει ο Rooster Vayne, ναι ή όχι. Τι θα μπορούσε να κάνει. Αυτό σκέφτομαι κι εγώ. Ακάλε! Ακάλι! Τελευταία φορά που έπαιξε Ακάλι γκάπαρε τον Broken Blade. Τον άνοιξε τον Broken Blade. Παίζουν για το Rooster. Σημαντικό counter pick. Σημαντικό το πέρα να βγάλεις το καλό σου το pick και να περιορίσεις τον Κάνα, αλλά για να δούμε αν ο Κάνα περιορίζεται όντως ή απλά είναι μια προσπάθεια, ρε παιδί μου, να δούμε, γιατί ο Broken Blade σε αυτό το matchup είχε ανοίξει πόδια. Να δούμε τώρα με έναν παίκτη που φημίζεται για το πώς μπορεί να παίξει carries. Ωραία, θα πω τρομερό opening από την KC με Orianna και Caitlyn Bard, πήρανε πραγματικά τα καλύτερά τους picks. Αλλά το κλείσιμο του draft θα μπορούσε να ήταν διαφορετικό. Κυρίες και κύριοι, ετοιμαστείτε γιατί μπαίνουμε στο game 1 της σειράς. Μια σειρά που μπορεί προηγούμενα να ήταν hype, αλλά αυτή είναι 5 φορές το hype. Αυτή είναι η πραγματική σειρά.
do not pick at least a game up, they're done. Even if they pick a game up and lose the series, it is only a matter of time, I feel. Heretics are in the grave. There's 3 more being built, being dug. And Shft is here today. It could be KC who take up the spade. LEC is just in awe right now because the crowd is deafening. And you on the English broadcast. Το πιστεύεις? Αν ήμουν Γάλλος το πίστευα. Oui, oui, je m'appelle Tiel Nigo. An Australian who didn't come to Europe before coming to, you know, about 4 years ago. Je m'appelle Tiel Nigo. My favorite player is Karist. Prodigy young, 20 years old. Good damage. W France, W Spain. Ο Εσκυρόπουλος τρώει μπαν. It's over. It's over. Πέρμα μπαν. F. Ο Τρίμπι λέει τον έχω. Ο Μπούσιο είναι ανίδεος. Φίλε μου, ο Μπούσιο είναι το καλύτερο support στην Ευρώπη. Okay. Μπορεί να είναι ο καλύτερος παίκτης στην Ευρώπη. Κανόνισε. Ωραίο Mystic Shot. Αν ο Ezreal μου πετυχαίνει τα Mystic Shots μπορώ να νιώσω λίγο καλύτερα, αλλά εδώ έχω ξαναλέω Orianna στο mid. Η Orianna δεν μένει free ρε φίλε στα παιχνίδια, πάντα τρώει κάποιο ban. Δεν μπορείς να την αφήνεις. Εκτός αν τώρα γίνουν οι GOATs και καταφέρουν και κερδίσουν με το Orianna Open. Καλείστε ωραίος τερματοφύλακας, μου θυμίζει τον γνωστό Γάλλο τερματοφύλακα. Δεν ξέρω κανέναν Γάλλο τερματοφύλακα. Παντάκ με Ezreal. Ο Παντάκ ξέρει ένα πικ. Ποιον να πω ρε φίλε. Τον Τσέχ. Γάλλος τερματοφύλακας. Δεν έχει σημασία ποιος αυτή τη στιγμή. Όποιος κι αν είναι. However, KC do have a ward here. Peacemaker into Paddock stops the back. And, that's huge from Callisto. Yeah, what you usually want to do here is reset to get your early tier and the hopes that then you can get back to lane. Bro, πόσο insane που άλλος λέγεται Τσέχ και είναι Τσέχος. Δηλαδή είναι σαν να σε λένε Έλλην στο επίθετο. Είμαι ο Κώστας Έλλην. Και είμαι Έλληνας. Insane. Ο Κώστας Έλλην. Yike, δείξε μας τι έχεις μάθει. Η Vay το κερδίζει αυτό κάθε φορά, απλά το λέω. Οκ, ενημερωτικά. Εδώ δεν φοβάσαι, απλά παίζεις μπάτσες. Δηλαδή, εδώ το μικρότερο το χάνεις, αλλά μετά οι μπάτσες σου είναι τόσο πιο δυνατές. Ο Μπουκάντα κάνει contest χωρίς smite. Ο Μπουκάντα έκανε ωραίο fake εδώ, γιατί του λέει «Όπ, θα στο πάρω». Δεν έχω smite όμως. Bukata going to be a little late, as you say, moving down towards the bottom side. But still, tense gameplay already from the get-go. Feels like it stemmed off that bottom lane, but I'm not surprised. It does feel like junglers. Ρε, ο τερματοφύλακας. Τώρα αυτός που σκέφτομαι ο Τσέχ. Παιδιά, ο τερματοφύλακας που φορούσε συνέχεια ένα κράνος. Ο Τσέχ ήταν ή σκέφτομαι λάθος τερματοφύλακα. Εντάξει, ο Παντάκτος έχει τρέξει λίγο. Αυτός, ωραία, αυτόν σκέφτομαι, εντάξει. Για κάποιο λόγο έχω έναν άλλον. Έχω έναν άλλον στο μυαλό και δεν μπορώ να θυμηθώ ποιος είναι. Ωραία, Παντάκ, μπράβο παιχτάρα μου, έχεις παίξει απίστευτο λένε όσους έχω δει. Γιατί σαν Fnatic έχασαν 2-1 τρομερό series. Δεν ξέρω, σκέφτομαι να είναι Ιταλός είναι αυτό. Τον Buffon σκέφτομαι. Ευχαριστώ, τον Buffon σκέφτομαι. Ο Rooster πάει για solo kill. Ο Rooster εδώ παίρνει 6 στο wave, πάει για solo kill. Η ακάλη του είναι πραγματικά δυνατή.
to see against especially a team like KC that has really accelerated the game past that 20-minute mark. It's going to be a big test. Το πήρε. Του το πήρε. Μεγάλο counter jungle. Ωραία, εδώ Κάνα είναι 230 gold πίσω, οπότε φαίνεται και αυτός open τρώει. 2 wave πίσω με Nar. Γιατί κάνουν ακόμα blind Nar? Εσχερόπουλο, όταν λες εσύ Γερμανός GOAT, δεν είμαι σίγουρος ποιον εννοείς. Θεωρείς ο κόμπο μπορεί να βρει κάπως θέση στο leg. Δυστυχώς το AD είναι ο πιο ανταγωνιστικός ρόλος. Οι Shifters είναι η χειρότερη ομάδα και έχουν AD carry που βλέπετε σμερφάρει το lane. Ο Κάνα πέθανε. Ο Κάνα πέθανε, solo bolo. Ο Rooster είναι nasty με το ακάλι. Ο BB τουλάχιστον δεν πέθανε solo kill. Broken Blade, ό,τι είπα ρε φίλε δεν το εννοούσα. Ό,τι είπα έκανα πλάκα, εντάξει. Το ακάλι είναι broken. Αυτό το pick είναι hyper broken, δεν ξέρω πώς ξεφεύγει. Παιδιά, κάποιος που έχει ένα θείο στη Riot να νερφάρει το ακάλι, αυτό το champion δεν ξέρω πώς υπάρχει ακόμα. Δεν χάνει, από τι χάνει η ακάλι μπρο μου? Δεν γίνεται να κερδίζει κάθε matchup στο παιχνίδι. Από κάτι πρέπει να χάνει. Το παίζουμε σε μάγους, σε tanks, σε bruisers, στο jungle, απάνω αγαπητοί. Ακάλι παντού. Είναι turbo broken pick. Εδώ πας στον Trimby, ο Trimby πέθανε. Αν και το φέιλαραν λίγο με την παγίδα, το έπαιξαν πάρα πολύ ωραία οι άλλοι δύο. Shockwave, flash από τον Μπουγάδα. Πρέπει να φύγει μακριά. Πάει για δεύτερο solo ball, ο Κάνα. Ο Κάνα σήμερα έχει πάρει το paycheck. Μπράβο ρε Rooster. Rooster και Παντάκ, είστε ωραίοι. Είστε οι Κορεάτες στην ομάδα, αλλά είστε ωραίοι. Κάνα, are your feet reaching the water? Because I can't see you. Πρέπει τώρα η Ακάλι να χτυπήσει πραγματικά κόκκινο και να κουβαλήσει το game, γιατί έδωσε... Oh my god, παιδιά, ο Μπουκάντα πηγαίνει lethality Ambessa jungle. Oi. Πηγαίνει lethality Ambessa jungle. Είναι πολύ δυνατό στο leg. Στο leg, δεν μας σώγει. Και εγώ παίζω Jarvan lethality στο solo queue, είναι πάρα πολύ καλό. Και knock, έχω 12 kills per game. Αλλά αυτό είναι leg. We've talked about Rooster's laning, we've talked it to death, but I will say again once more, he does feel like he used a shining light to come out of this. Δεν έχουνε frontline, αν κάνει ulti Vi, όποιον πιάσει ψόφισε. Oh, throw ulti Vi, guys, I'm dead, you can play the game. Could be like, he's like a top 3, top 4 top laner in a league that is stacked with good top laners. It's also a easier champion for him to try and make big plays on. Like, when you look at things like the Jace, it can be a little bit more... Αλλά κάνει recital, ο top laner μου κάνει recital. Rooster, if you ever leave from Shifters, I'm creating a team for HLL. Okay, I'm not paying good money, but it's a good environment. We're 8 minutes into the game. There's not really a big gold lead breaking either way. It's kind of the jungle versus top. But at least KC have shown they have decent control over the bottom side at the moment. Μότο! Θα μου βαρέσω μια σφαλιάρα να ξυπνήσω. Προσπαθώ, παιδιά, να μην πίνω Red Bull, ρε φίλε, συνέχεια. Προσπαθώ να μην το γαμίσω, να πίνω 3 Red Bull, 4 την εβδομάδα. Και κάθομαι και... Αλλά αύριο δεν νομίζω ότι γλιτώνω. Αύριο είναι Red Bull μέρα. Λες να πάρω eFood Market που έχουν eFood καρπούζι. Red Bull καρπούζι. Ο Yike παίρνει δράκους, παίρνει voids, αδειάζει το map. Υπάρχει μια μικρή διαφορά στο jungle. Είναι η αλήθεια, γιατί και το Scuttle είναι για τον Yike. So Yahoo's been able to get good control over mid, which is then bleeding into Scuttle Crab control, bleeding into this Rift Terror control. Έχει item ο Rooster. Ολόκληρο item, παιδιά, χωρίς τίποτα άλλο, ούτε bot ούτε τίποτα. Το άσπρο, το κόκονα, το έχω δοκιμάσει, δεν είναι τόσο ωραίο. Το καρπούζι είναι το καλύτερο. Γενικά, όσο πιο φρουτώδες, τόσο πιο ωραίο το Red Bull.
Shockwave before, pulled out a flash. That flash for Bukata almost up and available. Want to see how he uses his public execution because so far it's been quite like... Πολύ σεβασμός από τον Yahoo και βλέπετε γιατί τώρα θα φάει ulti Ambessa. Όχι, τον πέτυχε λέει. Τους τραβάει με το Shockwave, το Smurfaran. Αν είναι δυνατόν! Μαλάκα είστε insane. Όχι, όχι, όχι. Είστε fucking insane. Επόμενη γραμμή. Όχι. Δεν τον πετυχαίνει. Είστε fucking insane. Αυτά είναι plays. Και το κοινό απλά πηγαίνει mental, ρε. Το κοινό απλά πηγαίνει mental. Είναι απίστευτο. Του βγάζεις το μισό HP σε trade εδώ. Του λες shifter λέω. Trimby πατώνεις. Πας για το plate. Απίστευτη. Μπράβο. Η Chase είναι clutch, ρε. Είναι clutch. Αυτό τώρα που έγινε στο mid είναι unreal. Ότι κατάφερε να πάει mid, να πάρουν double kill. Να μην πεθάνει καν η Orianna μέσα από αυτό το play. Εδώ ο Μπούσιο δεν το παρακάνει. Παίζει με το heal του. Ο Καλίστε δεν πετυχαίνει τίποτα. Ωραία Καλίστε, quality. Ω! Το τότζαρε όμως, το τελευταίο mystic shot. Και τα δύο support με 10 HP. Ο Μπούσιο μαζεύει τις σοκολάτες, θέλει να πάει για το kill. Αλλά δεν θα πάει στο τέλος. Και τα δύο AD carries μπορεί να πάει ένα κιλάκι. Εδώ αν ο Καλίστε πετύχαινε το Caliber Net, όχι, το Peacemaker, θα έχει φύγει με τα kills. Ο Yike λέει, brother μου, I can help. No, don't help me. Το κοινό είναι υπερβολικά δυνατό, δηλαδή αυτό που φωνάζουν δεν ξέρω πώς παίζεις. Είναι δίπλα σου ρε, αυτοί που φωνάζουν είναι δίπλα σου. Και εγώ παίζω εδώ και ο άλλος είναι εκεί, στο παράθυρο και φωνάζει. Καλίστε έκανε ένα πολύ κρίσιμο piece. Θα το δούμε εδώ που το παίζει ο Μπούσιο μπεϊτάρει γιατί ξέρει πως έχει heal, οπότε καταλαβαίνει πως ο Παντάκ θα πάει πάνω του. Το μπεϊτάρει. Οπ, δεν βλέπετε πια. Είστε τυφλοί. Ulti. Υπάρχει flash. Trimby το flash γενικά το πατάμε μπρόκο. Τζον Μπρόγκο μπαίνουν μέσα πάνω στον Μπουγάδα. Τον πιάνουν με το Βάι ulti. Αυτός παίζει lethality. Λέει μπορεί να πάρει το πόρτο και να φύγει μακριά. Και αυτό θα κάνει μετά. Η Βάι τον κυνηγάει. Η Βάι φλασάρει. Η Βάι χτυπάει και η Βάι σκοτώνει. Double για τον Yike. Πώς ακούνε τα comms, ακούγονται, αλλά κάθε φορά που μιλάω ακούω και ένα... Ακούω τις φωνές. 2.000 lead για τον Yike. Ο Trimby δεν πατάει το flash του μωρέ, βλέπει το ulti και δεν το σέβεται. Δεύτερος δράκος για τον Yike. Πραγματικά αυτό είναι jungle gap. Okay. Λέγαμε πριν, αυτό είναι jungle gap. Και λίγο support. Unless you can flash that immediately, but the traps are there, and Bukata tries to make this work, manages to get away from the trap before they can proc and step away, but the follow-up is there. Εδώ ο Yike δεν βαράει για να πάρει το kill. Πόσο cheeky ήταν αυτό, όπως δεν βάρεσε για να πάρει το kill. Okay, του δίνω τα save, We started this game, this series, focusing heavily on top because Rooster solo killed Kana. Ο Rooster πάντως φαίνεται τους καλύτερους counter pick laners. Ξέρει να παίζει all the counter picks. Ο Rooster είναι έτοιμος για Αμερική. Είναι ο Μπούσιο εδώ, αλλά δεν ξέρω αν έχει σημασία. Έχει σημασία ότι είναι ο Yike όμως. Έλα ρε φίλε, τώρα ακούστε με λίγο. Αν είσαι ο top laner, τι λες? Οκ, είσαι η Ακάλη σε αυτό το game. Τι γράφεις? Πείτε μου λίγο. Τι γράφεις στο all chat? Ανέβηκαν 4 άτομα πάνω. Τους έπαιζε 2v1 η Ακάλη και εμφανίζεται η Βάι και μετά εμφανίζεται και η Orianna. Δεν θέλω άλλο, θα έλεγα no, not anymore. Stop beating me. Leave the belt. Stop hitting me with the belt. Yike is everywhere. They make plays, he stops them. They take a step back, he steps on their toes. Shifters need to find some way to get a foothold. But Yike is just taking their feeding out from underneath them. Παιδιά, το κοινό γαυγίζει, είναι απίστευτο.
Δεν ξέρω, μπράβο στους Γάλλους για την ενέργεια. Μακάρι ρε φίλε να ζήσω ελληνικό LAN όπου το κοινό είναι έτσι. Έχω ζήσει το καλύτερο LAN το οποίο έχω ζήσει είναι ανόρθωση versus φάντασμα. Το πρώτο LAN που κάσταρα ήταν το πιο hype LAN από όλα. Αλλά τέτοια ένταση είναι διαφορετικό. Στην Ελλάδα, όχι ρε φίλε, αλλά man can hope. There has to be trying to just slow the pace down. Find moments where they can work, especially around like trying to find picks onto Oriana as she opens up into side lanes. But it's very difficult. Like Yehu's flashes back up after the initial play makes it difficult then for Bukata and Nuke to find those plays that they would like to. And Yike has just been doing a stellar job of getting control. And even look at the vision that's been placed down by Busio as they clear through these plays, right? 3-0 Storm δεν ήταν αυτό. Ναι, αλλά ήταν hype. Flash. Teleport. Κατεβαίνει και η Caitlyn. Δεν έχουν που να πάνε. Κάνει teleport, αλλά δέχεται stun. Bro, Busio τον πετυχαίνει. Του λέει δεν θα πας πουθενά. Και ο Καλίστα θα καθαρίσει το kill. Θα το καθαρίσει πάρα πολύ εύκολα. Ο Yike παίζει 2v1 στο mid. Ο Yike για κάποιο λόγο παλεύει με δύο αντιπάλους όπου θέλει να πάρει το... Χαλό, το χέρι γιατί είναι τόσο μεγάλο. Για ποιο λόγο το χέρι της Βάη είναι τόσο μεγάλο. Yike! What is he doing? Αυτό λέγεται low key international feeding, αλλά πήρε το tower. Τσαρτζάρει το Q, φεύγει μακριά. Αστόχησε το tower, θέλει να πάρει το tower και μετά θα πάρει κι άλλα plates. Αστόχησε το tower, οπότε δεν πήγε πάρα πολύ πίσω. Αλλά για κάποιο λόγο το Herald το πήρε από πάρα πολύ μακριά. Πάρα πολύ μακριά. Wow. It's not a cosmic binding, it's a casual one from Busio as he manages to lock down Rooster so he can't teleport away. Immediately runs mid to help protect his jungler as Yike δείτε από πού το παίρνει. taxi to get on out. Set up nerdy for a kill up a duck. This one looks a little dicey. There's the charge of the tower. Like, what is going on? Δεν ξέρω τι συμβαίνει, αλλά είναι fun. Αλλά είναι fun. Τότε στο ΆΚΑ θα ήθελα και εγώ να έχω πάει πολύ. Περιμένω να δω αν γεμίσουμε ποτέ ελληνικό LAN πάλι έτσι. Γιατί παιδιά, έχω ένα παράπονο στο Gameathlon. Μπαίνει μέσα με το flash. Έχει ένα παράπονο και ο Παντάκ εδώ. Αλλά ο Παντάκ δεν θα ζήσει, παιδιά, είναι ο Μπούσιο εκεί. Είναι ο Μπούσιο εκεί, αν είναι δυνατόν, σαν τα Jumbo εκεί, είναι παντού. Τι game παίζουν οι άρρωστοι. Παιδιά, καταλαβαίνετε ότι όποια ομάδα έχει παίξει με τους Shifters έχει ζοριστεί στο early game. Όποια ομάδα έχει παίξει μαζί τους. Και οι KC casual τους έχουν αστρογκαπάρει. Ότι τους έχουν λιώσει. Wow. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε, σήμερα αυτή η ομάδα είναι η καλύτερη στο LEC. Δεν ξέρω για αύριο, δεν ξέρω για μεθαύριο, αλλά σήμερα είναι η καλύτερη ομάδα στο LEC. Δεν παίζει να είναι τόσο λοκαρισμένη. Bro, look at him, look at him, look. Φέρε μου το jungle σου, παιδάκι. Σε περνάω 3.500 gold. Μην ξαναέρθεις στο jungle μου. Μα για είναι το δικό μου. Μην ξαναέρθεις στο jungle μου, είπα. Stay out. Wow. You know, our fastest BO3 is 46 minutes and 42 seconds. At 18.5 minutes, we are cresting an 8,000 gold lead and the end of game one. These are very different series today. And I do feel like KC... Δεν ξέρω, είδαν ότι η πρώτη σειρά πήγε αργά και λένε κάτσε να το τελειώσουμε, μπαμπαμ. Ο Μπουκάτα δεν ξέρω τι κάνει τώρα, για LEC match δεν είναι αυτό build, αλλά anyway. Κρίνω εκ του ασφαλούς σε ένα game όπου ο Μπουκάντα δέχεται mental gap. Αλλά πάλι. Άντε να το κάνει κανένας καλό. Το κάνει ο χειρότερος jungle του LEC. Μπουκάντα, χίλια συγγνώμη φίλε μου, δεν μπορούμε να είμαστε πολύ φίλοι όμως. Οκ, δηλαδή ο Μπουκάντα μου έλεγε να πάμε για καφέ, θα έλεγα όχι.
Αν μου έλεγε ο Yike να πάμε για καφέ, κέρναγα. And those ends are working right now for KC. The last outer tower is about to fall, and Shifters are just watching as the foundations crumble. Rooster can't do anything. Razork. Most fed member of Shifters, the only one with a lead. Bro. But with the outer tower falling, Δύσκολο. 9,000 is the lead itself. Razork, αν κέρναγε και κέρναγε και φαΐ, μπορεί. Αλλιώς του λες καμιά μαλακία, είμαι απασχολημένος σήμερα για τέτοια. Αν όμως λέγε η Sox για καφέ, τι θα έλεγες? Όχι, τι να πάω να κάνω με τη Sox. Τι να μάθω από τη Sox, εγώ θέλω να μάθω jungle. Η Sox δεν ξέρει jungle. Και αεροπορικά στο Yike, ναι ρε. Τον Skewmon το φιλοξενούσα και σπίτι μου. Working so consistently with Yike, like this jungle support for KC has just been so clean this game. Bro, το Skewmon θα έμενε και σπίτι μου, έφερα. Watching KC is just how well this link up works. Like whether it's a Lulu Zinzao or now it's the Bard on the. Στον Honor. Honor είμαι εγώ. Honor και εγώ είμαστε ένα. Με τον Κανάβη θα κάνουμε όχι ρε. Κανάβη θα του έλεγα, έχεις το όνομά σου από πού βγαίνει, γιατί τυχαίνει να έχω ένα λίγο πράγμα στο σπίτι. Δεν ξέρω αν είσαι όντως λάτρης. Shift is trying to use Rooster to get that aggression to maybe help find a pick. But Command Attack is scouting out these brushes. Yike is hovering with my boy. GA. My boy. 3-item buy at 21 minutes. Like, that is absurd. It's silly. Τρίμπι το flash θα το πατήσουμε! Ευχαριστώ. Το εκτιμώ, όντως το εκτιμώ ότι το πάτησες. Η φωνή μου σήμερα δεν είναι καλά, έχω φωνάξει πολύ. Ρε, οι άλλοι παίζουν για Soul στο 24. Να. Ξέρει ulti. Δεν του δίνω counterplay, λέει, δεν τον αφήνω να κουνηθεί. Just seems like a monster task. And this was what Shifters gambled with. They left open the Orianna thinking Ezreal Karma will get control. And it is firmly slipped. Λιθάλτη, αν πέσα καλό, πώς το κόβεις? Θα λέω για solo queue, είμαι fan, γιατί και εγώ στο solo queue όλα Λιθάλτη τα παίζω. Αλλά στο stage, εναντίον των KC, δεν δίνω tower, λέει, δεν δίνω tower. Θα πηδήξει μέσα, δείτε. Είναι ο Bushion, ο Bushion μαζί του. The siege begins. I think we're going to 10k real soon, Dagda. And as you said, I think we're going to Soul in 15 seconds. Έχουνε Soul στο 24. Μαζί με Baron. Bro, what is happening? Οι Shifters θα πούνε μπορώ να μην κατέβω δεύτερο game. Μπορεί να παίξει ο TL Nero στο δεύτερο game. Oh Jesus. Oh Jesus. Bro, Trimby, it's over, buddy. It's over. It's over. Οι KC παίζουν το πιο όμορφο και το πιο fun League of Legends στο League. Τους λατρεύω πώς παίζουν. Δεν μου αρέσει ο οργανισμός, δεν μου αρέσουν οι Γάλλοι, αλλά λατρεύω το πώς παίζουν. Δεν μπορώ να πω κάτι άλλο. Είναι ποιοτικό League of Legends, ρε φίλε. Το έκανε flash stun στον τοίχο. Oh my lord, 4 άτομα μένουν μέσα στον τοίχο. Ο Booster είναι low σε HP και μετά ο Rooster ακολουθεί και πάρει τα κιλάκια. Έχουν ρίξει τον Booster και μετά τον Kalist. Ο Yahoo έρχεται να δώσει τα φώτα του. Ο Κάνα καητάρει. Ο Yike τους μπατσώνει. Μπορεί να πάρει τα kills. Ο Trimby λέει τι κάνω. Έχω πάλι χαθεί. Και ο Yike στοχεύει και μετά πυροβολεί. Μπορεί να με πετυχαίνει να θα σκοτώσει τον Trimby έτσι και αλλιώς. Και το fight πήγε 3 για 3. Πήγε 3 για 3. Ο τείχος του Nuke. Ο εκπρόσωπος της εθνικής Γαλλίας στο mid lane κρατάει τους Shifters. Κρατάει τους Shifters μέσα. Ο Trimby χάθηκε.
have been their moment. This should have been the miracle the Shifters were looking for. Nuke makes the massive shuffle onto almost everyone from KC. And still, KC fight back. Ο Καλίστε έκανε flash και τον έπιασε πάλι ο τείχος. Και ο Ρουστεράκος ωραίος, παιδιά, ο Ρουστεράκος είναι ωραίος. Μου αρέσει πάρα πολύ σαν παίκτης, αν και το μόνο που κάνει ο Ρούστερ είναι να παίζει μόνιμα strong side. Και δεν έχω δει τον Ρούστερ να παίζει weak side. Παίζει μόνιμα strong side. Σε άλλα νέα, το Jungle έχει μια διαφορά της τάξης των 5.500 gold, ενώ το Mid 3.000. Δεν ξέρω αν είναι μεγάλες αυτές οι διαφορές, αλλά για τώρα, με αυτά που βλέπω, νιώθω πως η Orianna, αν είχε Shockwave πριν, τους μαζεύει. Οι καλοί παίκτες παίζουν weak side. Pump Plank. Να σου πω, φιλαράκι μου, εσύ γιατί δεν κατέβηκες στο τουρνουά μας με τον Sentu και τον Icebreaker? Δεν σε παίζουνε πια, τι έγινε? Κατέβηκαν με ένα νουμπά στο mid, είδα. Ποιος θα παίζει HCC? Ποιος το χαμάει το HCC, ρε, με τον Ισκερόπουλο παίζεις? Ακραία έπαιξε το mid. Pamblank. Έκανα μία φορά alt-tab να δω το game και έπαιζε Magic Resist Galio, Magic Resist Botes και item εναντίον Yone, Nocturne και Kai'Sa. Ταράχτηκα λίγο, ταράχτηκα. Είμαι λίγο σκυλέριξε. Τι στο ένα kill που έκανε μαλακίες μπήκα. Στο ένα game. Ένα game είδα και έκανε μαλακίες. Μετά θα μου λένε είναι σε κατέμις. Αστέ. Άρα τον Τζότζο τον γκάπαρε ναι ή όχι? Αυτό θέλω να μου πείτε. Εγώ τα βλέπα live, στηρίζαμε. Εγώ δεν μπορούσα δουλειά. Κέρδισε τουρνουά ο Sentu, φίλε, απίστευτο. Ο Sentu πήρε τουρνουά. Ωραία, Pamblank, που εσύ ξέρεις, ρε, που εσύ ξέρεις. Ο νικητής τι έπαθλο είχε? Ο καλύτερος στο team ήταν. Είναι ξένος ή Έλληνας, ρε? Δεν τον έχω ακούσει ποτέ. Νέσκο. Δεν ξέρω ποιος είναι. Now we've talked a little bit. I think it was Yike in versus. Might have been you and I. He had like a 7k gold lead in a game, and we were like, "Oh, it was like." Ο Γάλλος ξέρω το παιδί. Θα ξέρεις μεγαλύτερο. As in European history for gold lead between. 2k λεφτά. Δηλαδή πήρανε 2.000 λεφτά που σημαίνει ότι πήρε 400 ευρώ καθένας. It was a Kazakh's game from memory. Έλληνας είναι Νέξο. Δεν το ξέρω. Αυτά, οκ. He is set the record, as you said, for the longest gold, or the largest goal difference between junglers. Like, the man is an absolute monster, and really does feel like he's found his home now on KC. Like, there was question marks about him on G2, but it feels like every one of them is shut down. You dirty boy. Παιδιά, δείτε τους κάνουνε. Δείτε τι τους κάνουνε, φίλε. Η Orianna μου έχει ακόμα shockwave. Έκανα ένα shockwave μέσα από το portal. Πήγα να τελειώσω τα πάντα μου εδώ. Πολύ καλή ομάδα. Μπράβο KC. Γρήγορο παιχνίδι, φίλε, αποφασιστικό. Τα λαθάκια μετρημένα, πραγματικά μετρημένα. Το gameplay καταπληκτικό. Οι shifters ανύπαρκτοι. GG, well played. Είναι hype. Anyway, ρωτάω για το prize pool, γιατί και εγώ, όπως σας είπα, θα κάνω τουρνουά το καλοκαίρι στο off-season. Και σκέφτομαι πόσο πρέπει να είναι το prize pool. Σε φάση... δεν ξέρω πόσα λεφτά είναι αρκετά. Θα κάνω όντως
Θα κάνω όντως, θα είναι και ωραίο. Έχω σκεφτεί το format, έχω σκεφτεί τα πάντα. Αλλά δεν ξέρω πόσο να το price pool. Έλληνες μόνο. Δεν μπορώ να πω ακόμα. Γιατί θα έχει μερικούς περιορισμούς. It took Casey 29 minutes to finish this game out. It's really surprising to me considering the goal lead. I mean, I expected even more domination. I'm joking. I think it was a crazy clean game by them. Like, just pure domination. Το play είναι να κάνω marathon πριν από το τουρνουά και ό,τι μαζέψει το marathon να το βάλω στο price pool για να γίνει μεγαλύτερο το τουρνουά. Εγώ να είμαι co-caster μαζί με τον Γορίλα. So much of the conversation has been about Vitality dominating the league. Given the schedule, we've seen so much of them play. And so many of the KC fans have been trying to remind us, hey, our team is still here. And it felt like... Να το κλείσουμε το μαγαζί, ειδικά με χορηγό μαζί, ζευγαράκι. Ο χορηγός θα με εγκαταλείψει. Yeah, it's very impressive. Incredibly impressive what they're doing. 4 shifters and for SK as well. A 0-2 loss here eliminates them from any playoffs contention. I'm not even gonna, like, the question that was coming out of my mouth was like, how do they fight back? How do they do something? How do they get back into this series? But it just seems so far-fetched at this moment for shifters to actually find a way back in. Δεν ξέρω κι εγώ πώς γυρνάνε. The only hope is a massive early game lead, but even they seem quite unsafe in shifters' hands, so I think they just have to pull together and look for miracles, look for cheats, whatever you can, because if you play KC on even Αντρικά μαγιό για χορηγό. in their ground, they will just demolish. Εδώ σας λέω, προσπαθώ να κάνω σοβαρή δουλειά. Να κάνουμε ένα τουρνουά, να μαζευτεί κόσμος, να παίξουμε League of Legends, ώστε μετά να μπορώ να πάω σε μεγαλύτερους χορηγούς, άλλους χορηγούς και να κάνουμε τουρνουά πιο συχνά. Παντελή, κατά 90% είναι εκτός, ναι, και έχασαν πολύ σκληρά. Ήταν ένα fight από το να πάρουν το series. Ο άλλος φώναξε my goat και δεν πήρανε ούτε kill. Yeah, just great stuff all around from KC. Great call as well as they managed to make the outplay in the middle lane. What did Yike eat for breakfast, guys? Like, what has he been monging on? Μπορώ να επενδύσω. Has he Όλοι οι επενδυτές, let's go. Has he decided to pret and manger? That is incredible all around. There's gotta be some Swedish meatballs, bro. Like this, I see how that man is playing. I see how that man is playing. He ran straight to IKEA this morning. You're just stocked up. Oh yeah, get me some codbuller, bitte. I mean, he needs to be in comfort, and he is definitely in comfort. It's like the spinach for Popeye, you know. Sometimes you just gotta pop a Swedish meat. Τι ώρα είναι? Τον όφη κυπελούχος. Κάτσε, είναι τελικός κυπέλου το πάω κόφι. Όντως. Ωραία, ακούστε με λίγο. Πόσο όφι κερδίζει το ελληνικό κύπελο? Οι μεγάλες ομάδες τι κάνουνε? I think Hysterics talked about it on the cast. It's one of the highest we've ever had in the jungle matchup department, which is just impressive. He had another performance earlier this split. Wasn't it like 8? Το έχω μία απορία αυτό. Maybe in versus. I think that was the Caustic team versus Gwen, no? Against them. No, but there was like a Nocturne game where or Jace game, he was like 8k individually over his lane opponent. The guy is absolutely popping off right now. Αποκλείστηκαν. Παίζουν σοβαρά ή παίζουν χαλαρά επειδή είναι κύπελο και έχουν άλλες υποχρεώσεις? And across the board, KC just continue to impress. I mean, the only person we can really criticize is Kana, I guess, because he did get solo killed, but then ultimately it doesn't matter, which then runs into the same problem that this teams playing against KC face is that it feels like that right now there is no clear weak point, right? It feels like that there's no weakness in the armor that you can try to exploit. It feels that wherever things fall short, something else is compensated. Yeah, I mean, we had Yike on the desk here yesterday, actually, and he talked a little bit about their practice, how it's going, and he said something that I was just so envious of. I asked him a little bit about the reviews, how the scrims are going, and he says, yeah, we're mostly just like nitpicking team fights, you know, checking micro here and there.
you know what kind of luxury that is? To just review only like the clicks in team fights. That means everything else is just going so smoothly. I've never been in a team where we just sit and like, hey, could have clicked like a little bit more right there in that team fight. The fact that they're so dominant not only on stage but also in practice, I think just tells about the κίτρινη κάρτα στον Χατζίδη. Μας είναι ότι ο ΠΑΟΚ απέκλεισε Ολυμπιακό Παναθηναϊκό και χάνει από όφη. Lil Bro did everything. Έτυχαν όλοι μαζί στο ένα μονοπάτι και ήταν στο άλλο μονοπάτι όφη και ΑΕΚ. Το έλουσε η ΑΕΚ και έτσι έχουμε όφη τελικό. Όχι, άρα είναι καλό bracket. Είναι σαν να λέμε πώς πήγε τελικό παγκοσμίου η Weibo το 23. Αλλά έχασα από το T1. Αλλά τώρα ο ΠΑΟΚ που είναι η T1 δεν έπαιξε. Οκ, το έχω ρε. To see if they can fix those failures and then perhaps go for the 9-0 split. Yeah, I mean, right now that's kind of what I'm keeping my eyes on because it's an interesting position that KC are in because is it just a regular season thing, right? Because we've seen performances like this before from teams. Sure. In fact, I believe KC did finish first in the T1, this was the rage bait. Σε αυτή την περίπτωση είναι if I T1. remember correctly. I think that's possible, yes. And playoffs is a different beast. Teams level up, we always look at teams like Wait, γιατί βάλαν 15 λεπτά παράταση? Because right now, of course, you have to look at the current picture. Γιατί βάλαν 15 λεπτά παράταση? Τι έγινε? KC do look like the cleanest, one of the strongest, even though they did struggle a little bit against Na'Vi yesterday at times in game 1. But ultimately, the most we got a chance. Έχουμε ένα ακόμα ημίχρονο μπροστά μας. Έχουμε ένα ακόμα ημίχρονο, λέει. Συν 45. Είχε τραυματιστεί ο επόπτης. Ωραία, γιατί όταν κάποιος την μπάλα τραυματίζεται δεν πατάνε pause στο ρολόι? Τι μαλακίες αυτοί οι κανόνες! Δεν παίζουμε για 15 λεπτά, αλλά το ρολόι τρέχει κανονικά. W's. Το ίδιο είναι, ναι, αλλά έχεις καλύτερη αντίληψη του παιχνιδιού και το τι γίνεται. Πάντοτε είχα απορία αυτό, ότι ξέρεις κάποιος πεθαίνει. Είναι κάτω ξαπλωμένος έτσι στο ποδόσφαιρο. Και το ρολόι δεν σταματάει. Περίεργα πράγματα σήμερα, ο Σεν του βγήκε πρώτος, ο Όφι νικάει. Εδώ η KC μπορεί να χάσει. And we've seen enough varied styles from them. They haven't just been the Dragon team, or just been the late game scaling team. Like, also, just to bring... We're still in the middle of a series, but based on what we're seeing so far, it feels like it's a foregone conclusion. Because εδώ το VAR που το έχει το μπασκετάκι χρόνια τελείωτα την μπάλα τα βάλαν τώρα. Δεν ξέρω. To get an upset win against KC and keep their hopes alive of qualifying for playoffs. Hopes alive. If they do not win this game, both SK and Shifters are out of playoffs. We'll be tossing to a quick break, but afterwards SK Shifters είναι εκτός playoffs, Team Heretics είναι εκτός playoffs και μετά είναι μόνο Fnatic. Που οι Fnatic σε ένα defeat θα είναι και αυτοί εκτός playoffs. Γαμώ τη Fnatic, ρε φίλε. Γαμώ τη Fnatic, ρε φίλε! Ο Razork φταίει, δεν ξέρω τι φταίει. Ήτανε winnable το τελευταίο παιχνίδι με τη Fnatic, τώρα στεναχωρήθηκα που το θυμήθηκα. Να πω κι εγώ κάτι, αλλά μη με ανεπεράστη για μαλάκα. Πριν κάποια χρόνια απαγορευόταν στο ποδόσφαιρο και το μπάσκετ να είναι χορηγοί στοιχηματικές ομάδες γιατί ήθελαν να είναι καθαρά τα game χωρίς κερδοσκοπία. Τώρα έχουν χορηγούς στοιχηματικές και βλέπουμε τα πάντα, έτσι θα γίνει και στο LoL σε λίγα χρόνια. Το LoL αντιστέκεται, είναι η αλήθεια. Το LoL προσπαθεί πραγματικά να αντισταθεί στις χορηγίες με τον τζόγο. Αλλά δυστυχώς, όταν το LoL σαν sport, e-sport, είναι ρε φίλε ένας κόκκος σε μια παραλία από άμμο, όσο και να αντιστέκεσαι, όταν τα big dogs δεν αντιστέκονται, δεν μπορείς να κάνεις κάτι. Θα φτάσεις σε ένα σημείο που θα είσαι αναγκασμένος, γιατί όταν η αγορά είναι κορεσμένη κατά ένα βαθμό, δεν μπορείς να είσαι εσύ ο μαλάκας που σκυπάρεις τα λεφτά
Ενώ όλοι παίρνουν λεφτά, γιατί το προϊόν σου μένει πίσω. Πρέπει και κάποιος άλλος να σταθεί δίπλα σου για να μην πάρει τα λεφτά. Και τώρα δεν το κάνει κανείς. Το CS που είναι το επόμενο μεγάλο e-sport έχει άπειρο τζόγο. Κάθε είδους άθλημα έχει τζόγο. Αθλητές προμοτάρουν τζόγο. Οπότε είναι μια μάχη η οποία έχει χαθεί πριν καν ξεκινήσει. Κρίμα. Κρίμα. Δηλαδή να έβγαινε ρε φίλε το NBA, να έβγαινε η Super League, δεν ξέρω και εγώ πράγματα και να πούνε ότι σταματάμε όλες τις συνεργασίες. Δεν γίνεται αυτό, αποκλείται να γίνει αυτό. Το πρόβλημα είναι ότι τα σπορ σαν ιδέα είναι πάρα πολύ ακριβά ρε φίλε. Έχει στάδια τα οποία κοστίζουν εκατομμύρια. Οι παίκτες οι οποίοι στοιχίζουν άπειρα εκατομμύρια για να είσαι top ομάδα. Όσους χορηγούς και να έχεις, είναι δύσκολο να βγάλεις αυτά τα λεφτά και να πεις ότι έχεις τεράστιο κέρδος. Πόσα εισιτήρια να πουλήσεις, πόσες φανέλες. Καλά, από τις φανέλες νομίζω ότι κάποιες ομάδες από φανέλες πρέπει να έχουν καλό τέτοιο revenue. Αλλά όταν σου έρχεται ο άλλος και σου λέει σου δίνω 2-2, αποκλείεται να βάλαν γκολ στο 97. Βρω 15 λεπτά παράταση W's in the shot. Όχι παιδιά, εμένα ακόμα 1-1 λέει ρε. Λέτε μαλακίες, 1-1 λέει. Όταν μπει 2-2 θα σας πω. Πλάκα είναι, έχω να δω ποδόσφαιρο. Τελευταία φορά που είδα ποδόσφαιρο ήταν ο Ολυμπιακός στο τελικό του Μίλκο. Ποιος πήρε MVP στον Ivy Fanatic? Ο Kobe Bryant. ...2-2 από τον Γερεμέγεφ. Άκου τη γλυκιά φωνή, ο Καρύρ, Κώστα Link, βάλει και ένα καπά Pride από δίπλα, φίλε μου, να ξέρουμε. Chat. Θέλω τα φώτα σας για κάτι πριν μπούμε game. Υπήρχε ένα μαγαζί στην Αθήνα που λεγόταν Ice Roll. Και είχε αυτό το παγωτό που παίρνεις το παγωτό και το γάλα, βάζεις φρούτα και τα βαράς και τα κόβεις πάνω στην παγωμένη επιφάνεια και γίνεται έτσι insane και πεντανόστιμο. Και αυτό το μαγαζί έκλεισε, δεν κάνει πια delivery, δεν είμαι σίγουρος. Και θέλω μαγαζί που κάνει τέτοιο παγωτό. Ξέρετε κανένα? Σε αυτό το λέει ο φίλος μου, όντως, Στάθη έπαιρνα πολύ συχνά delivery, ήταν τέλειο. Πραγματικά τέλειο. Αποκλείεται, είναι 10 shifters fans στο γήπεδο. Τους έχουν βάλει στη γωνία μόνους τους. Παιδιά, είναι 4 shifters fans στο γήπεδο. 4. Εγώ να έπαιζα στο stage θα ήταν παραπάνω. No way. No way, bro. Είναι και στη Γαλλία που είναι γαλλικός οργανισμός. Είναι 4 fans. Είναι ο owner και τα ξαδέρφια τους. Έχεις το μοναστηράκι. Ναι, αλλά δεν κάνει delivery. Κάτσε να δω. Μήπως είναι σήμερα άνοιξε. Wow. Yeah. Go for it. So to scream like, so everyone could hear us? Yeah. Oh wow. Like you're gonna do in game. Ice roll. Let's go shifters! Sha-la-la-la-la-la-la! I love it. Sha-la-la-la-la-la-la! Let's go shifters! It's over. It's over. It's not an easy situation they're in right now. But they're owning up to it.
Bro, αυτά πάνε ξύλο μόλις βγουν έξω. Δυστυχώς δεν κάνει delivery το Ice Troll. Χαμό το. Δεν ξέρουμε κανένα άλλο μαγαζί, παιδιά, που να έχει κάτι τέτοιο. Let's go, Shifters. La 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 la. That's like me putting all my plates in the dishwasher after 2.5 hours. Everything is spotless. That was KC in game 1. It was very clean. It was absolutely spectacular. And I think it's what we want to see more of from KC. Because again, like, so much of the conversation surrounding KC is, are they currently the best team in LEC? And when you put on a performance like that, it becomes very difficult to not kind of give them that courtesy to say maybe they just are. Yeah. I mean, especially like putting on a performance like that. I asked production during The that game, Star. was that one of our strongest jungle performances in terms of gold gap? It was in the top 15. Γιατί μου στέλνει dick pics ο άλλος. The What the funny thing hell. is that number 1 was Yike versus Bukata at like 8.5. Το παγκόσμιο ρόλο πότε είναι το Νοέμβριο, Οκτώβριο-Νοέμβριο. To reuse our Τι μου έχει production στείλει. words, it's like a canon event. Now Yike dumpstering. Bro, νόμιζα μου έστειλες για το παγωτό, θα φας πέρμα μπαν! Το αυτό με το Jin το ξέρω. Είναι πολύ παλιό meme. Το ξέρω παλιά. Λοιπόν, πάμε. Δεν ξέρω ποιος θα κερδίσει. Πραγματικά είμαι με την ψυχή στο στόμα. Έτσι. Με την ψυχή στο στόμα, παιδιά. Όχι με τις ομάδες, αυτό με τις εθνικές. Ξέρουμε, τον Νοέμβριο θα γίνει και αυτό. Μόλις τελειώσει το ένα, ξεκινάει το άλλο. Ψάχνω παλαιά κάρτα γραφικών 1050 Ti, έχει κανείς? Έχω μία 2070. Δεν θέλω να ξεφορτωθώ. Δούμε και LCS μετά. Φίλε μου, έχουμε 11 το πρωί, T1. Οκ, τους πήρανε τον Ezreal, τους πήρανε τον Lucian. Ο Καλίστε έπαιζε Νίλα μαζί με τον Τάργα μας. Θα έχει προκριματικά για παγκόσμιο εθνικών. Η Ελλάδα νομίζω περνάει κατευθείαν. Προδίνουν στον Τρίμπι ό,τι πιο εύκολο να παίξει. Μπορείτε να κάνει delivery, έχει μοναστηράκι σε γλυφάδα. Δεν μου το βγάζει καν αυτό που είναι στο μοναστηράκι. Στο Walt. Ανίβια, είναι στα lock. Αλλά ναι, παιδιά, όντως έχω μια κάρτα γραφικών 2070. Την πουλάω, αν ενδιαφέρεται κανείς, να μου στείλει μήνυμα. Όσο θες. Δεν ξέρω, φίλε, έλεγα 125-150, δεν ξέρω, κάπου εκεί. Was not the best of times for Nuke. Now going to see if he can try a better time on the opposite side, but Rise does have control of this matchup in the first few levels. It's level 6, where if he gets access to the ultimate, that it really does start to change how the matchup is dictated. Άλλο κόμπο έχουν οι Shifters. Είναι η στιγμή τους. It's still a lot of question marks for me on Shifters. Και πάλι έχουν counter pick. It's hard to fully lock in and be like, oh yeah, I see them being able to play through. Πόσο καιρό χρησιμοποιημένη η κάρτα? Δεν την είχα καιρό. Γιατί την αγόρασα, όχι την αγόρασα, μου την έδωσαν, τη χρησιμοποίησα ένα χρόνο και μετά πήρα τη 40-70. Δεν θυμάμαι πόσο καιρό. But Dagger, I want to know what comes next. I want to know about this jungle role because Skarner's taken away, Jace is taken away. It looks like, again, for KC, they do need some kind of initiation tool that is going to be an extension to the Nocturne, Skarner, Jace, Bine και για τους δύο, και για το Yike. on this comp as well.
Σου την πάρω εγώ. Fame εσύ δεν έχεις. Σε ολόκληρη ομάδα παίζεις. Έχεις τα TI, έχεις όντως. Ένα απλό PC για να παίζω LOL έχω. Αυτό είναι το mindset και εγώ έτσι ήμουν όταν έπαιζα. Είχα μία μπακατέλα. Και είχα μία σοβαρή μπακατέλα όταν έπαιζα LOL. Τι καρέκλα χρησιμοποιείς? Εγώ την άνταση, την XR, την Pro, την εργονομική. Περιφερειακά θέλω και από αυτά πουλάω τα παλιά μου. Viego για τον Μπουκάντα. What kind of win trade is this? Καλύτερα αυτή η Kaiser 4, ανάλογα τι θέλεις. Αυτή είναι ανατομική, η άλλη είναι πιο μπαμπάτσι και είναι επιδερμάτινη. Please, πάρε Kha'Zix, ρε βαρο, πάρε Kha'Zix, αφού το ήθελες. Kind of insta-locking a carry or something that does well into tanks, I think you're kind of fine with it, because everyone on shifters Πόπι, τόπι για τον Κάνα. Ο Woba. So will it be the Vayne lock in Aurora instead? I guess a similar value, right? They also have another AP Soul laner when they've just locked in an AD jungle that can do well against the Viego. If this is an Olaf top, Ο Rooster τι μπορεί να πάρει εδώ? with slight magic damage from Milio that is going to really surpass and get through the Wukong. What do you think? I'm actually curious if I think it will be Aurora top. They could also put the Rise top though and make it work. What the fuck is this, bro? Οι Shifters παίζουνε solo queue. Οι Shifters παίζουνε solo queue. Τι είναι αυτό? Irelia Viego. Παίζουνε Irelia Viego. Okay, fuck it. Πάμε να το στείλουμε λοιπόν. Πάμε να το στείλουμε. Οι KC τραϊχαρντάρουνε γιατί οι KC παίζουν στην έδρα τους. Αλλά οι άλλοι τώρα πήρανε... Πόσο έχει παίξει ο Παντάκα αυτό το pick, ο Rooster? Πόσο Irelia έχει? Το παίζει στο solo queue. Το παίζει όντως στο solo queue, αλλά έχει ύποπτα stats. So that balances it a lot. He's obviously been playing in solo queue recently, but his last game in competitive play was 4 years ago. And he's decided in case Irelia. arena here in every to pull it out. Το έπαιξε 18 Απριλίου, 17 Απριλίου, λίγο 16 Απριλίου. Items. Blade of Ruin King, Kraken, Wit's End, Hullbreaker. Bro, what the fuck? This is going to be nuts. This is shifters throwing everything at the wall and begging. Blade Hullbreaker θα πάει σίγουρα νομίζω. That something will stick. I love it. I love it, but I'm really scared. You know, you get like that. Αυτό δεν πρέπει να μείνουν πίσω, παιδιά. Αν μείνουν πίσω, δεν υπάρχει ελπίδα. Αν βγουν μπροστά, μπορεί αυτό το κόμπο να σνομπολάρει. Μπορεί. Υπάρχει μια μικρή περίπτωση όντως, δηλαδή να κερδίσουν με αυτό το κόμπο. Γιατί βλέπετε ότι μια ομάδα έχει ξεκάθαρα καλύτερο fight από την άλλη ομάδα. Αν μιλήσουμε καθαρά για team fights. Πώς κάνω δεν πήρε έψιλον εδώ.
Το Irelia Viego, Lucian Milio, το fight του είναι λίγο debatable. Βασίζεται πολύ στο reset. Ενώ οι άλλοι έχουν κύμα, έχουν ulti Wukong, ulti Aurora. Θέλουμε lane gap. Θέλουμε lane gap. Και ο Rooster είναι μεγάλος παίκτης, οπότε μπορεί να κάνει τίποτα εκπληκτικό. Γιατί πριν με τρεκάλι πάλι βγήκε μπροστά, πήρε όλο κιλό. Κάνα τα έχει βρει σκούρα. Ο Κάνα μετά από τον Ακνάκο δεν είναι ο ίδιος. Δεν θέλουμε 2-0, θέλουμε πολύ 2-0 και ύπνο. Δεν καταλαβαίνεις. Αυτό είναι λίγο σας. Γιατί ο Yahoo δεν έχει και μάνα. Προσπάθησαν να πάρουν το αυγό. Ωραία, σημασία για μένα έχει η Shft να βγουν αρκετά μπροστά, γιατί οι άλλοι είναι τόσο καλοί στα teamfights, είναι τόσο καλύτεροι mechanically, όπου υπάρχει πρόβλημα. Παίζουν τα fights με έξτρα δάχτυλα. What is great though in the side of Shifters for now is that bot is going quite well. Good push in here, play close to getting achieved. Outside of what we saw in mid, even though there was an attempt to get. Ο Lucian παίζει με PTA, ναι. Αλλά και Viego, αυτό με το Viego ειδικά δεν το περίμενα. Bro, εμπιστεύονται τον Μπουκάντα όμως, του δίνουν picks. Δεν ξέρω πώς το κάνουν αυτό. Μακάρι να έβρισκα μια ομάδα που με εμπιστεύεται όσο εμπιστεύεται η Shft στον Μπουκάντα. Δεν μετέχει το team. Ρε φίλε, ξέρεις να πάρεις και ένα win. Θα παίξεις σε Τζουάνι για να βοηθάς τον Rooster να παίξει το game. Κατάλαβες. Οκ, σε Τζουάνι για να παίξει ο Rooster. Έχουμε έναν άνθρωπο. Πέρμα γκάπερ. Lane faker. Το κανόνι! Εγώ πιστεύω ότι το game μπορεί και να παίζεται. Και αν κερδίσουν, είναι σαν τους SK. Οκ, και οι SK κάτι τέτοια κάνουν με το leader. Leader, θα παίξεις Z. I trust you. Αυτό close. Ήταν κοντά στο να πάρουν κάτι, αλλά και το flash του Padak. Βέβαια παίζει με exhaust. To get the reduced cooldown enough to have another E dash up, but a full shot through and Paduk then has that dash available again, which makes it so much more impressive in lane. Τουλάχιστον ο Μπούσιο δεν παίζει support που μπορεί να κάνει υπερ-roams όπως πριν με τον Bard που ήταν παντού. Πραγματικά παντού στο game. Αλλά μου αρέσει ο Rooster, ρε φίλε. Θέλω να δω κι άλλους top laner να παίζουν τέτοια picks. Να τολμάνε λίγο παραπάνω, να αλλάζουν το champion pool τους. Όλοι παίζουν τα ίδια, αλλά εδώ πέρα αυτός ο παίκτης πραγματικά προσπαθεί να αλλάξει το meta που έχουμε στο lane. Αυτό δεν είναι πολύ τολμηρό. Α, δεν έχει κάτσε, που έκανε flash ο Yahoo. Το είδαμε. Να το first blood. Δεν θυμάμαι να έκανε flash, να σας πω την αλήθεια, αλλά δεν είχε flash σίγουρα, οπότε πριν πήγε να πεθάνει και δεν το είδαμε. First blood για τον Μπουκάντα, close! Παραλίγο να γίνει κακουχία, αλλά μια χαρά το παίξανε. Και δεν είχε level 6 ο Yahoo, αυτό το extra level θα τον έσωσε εδώ, το HP θα ήταν αρκετό. Δείξτε μου, Shifters, δείξτε μου. Οκ, ανταλλάζουμε ultimates από ό,τι φαίνεται. Το top η διαφορά 300 gold. 100 είναι το play, 125 είναι το play. Μετά.
Κάνα έφυγε, πήρε steel caps. Μπορεί να είναι τρομαγμένος, λέει θα πάρω steel caps. Ο Wukong έχει ωραίο game εδώ, γιατί το armor passive του βοηθάει πάρα πολύ. Μπορεί να πάει steel caps και ο Wukong. Και μετά είναι παντοδύναμος. Ουφ, είναι τόσο ωραία τα picks, ρε φίλε, αλλά είναι το τελευταίο, λογικά, ή πρώτο τελευταίο game της ημέρας. Έχω πάει. Δεν παίζει να τον έχει πάρει χαμπάρι, αυτόν έχει δει. Εδώ ο Μπουκάντα παραλίγο να τον πάρει το high, τον συνεπάρει. Πάμε ρε Μπουκάντα, επιτέλους βλέπουμε λίγο επιθετικότητα. Όπα, Μπούσιο. Έμεινε πάρα πολύ low, το exhaust εδώ όμως πληρώνει. Μπορεί να είναι level 6 ο Καλίστα, αλλά δεν μπορεί να παίξει τις ρουκετούλες του. Φλασάρει μακριά και μετά η ρουκέτα πετυχαίνει minion. Μήπως έπρεπε να φλασάρεις ευθεία? Οκ, μία μικρή ερώτηση. Μήπως έπρεπε να φλασάρεις ευθεία? Δεν έχει άλλη ρουκέτα. Oh, σάιτα εδώ. Παίρνει 6 ο Παντάκ. Το πήρε, αλλά είναι πάνω στον αέρα. In the air, όπως λέγεται το τραγούδι, και μετά θα πάρουν κι άλλο kill. Double για τον Yike. Και ο Wukong που έχει το καλούτσικο game έχει τώρα και τα κιλάκια πάνω του. Κοίτα, με double kill, το gold που είναι μπροστά δεν είναι και τόσο πολύ. Και πήγε και ο Nuke να καλύψει, οπότε πήρε φάρμο. Γιαχού! Τους έκοψε πολύ, έκοψε όντως πολύ με τον buff όταν είχε από το μίλιο. Δες και τον build του. BF critical. So good at understanding where he needs to be on the map. We saw it in game number 1. Now Busio is helping to cover this top side as Rooster trying to see if he can go. Εδώ κάνει έχει kill pressure. Έχει kill pressure, έχει όλα τα cooldowns του. Αυτό το steel caps εναντίον τέτοια picks είναι πραγματικά το best item. Δεν είναι το καλύτερο item. Ο Κάνα λέει, αδερφέ μου θέλω να πάρεις τα voids. Θα μου χρειαστούν αρκετά, οκ, θα με βοηθήσουν. Μόνο Sion και Ornn. Ο Yike δεν πάει καν στα golems του. Και είναι level πίσω ο Yike, επειδή έχει φάει counter jungle και ο άλλος έχει όλη τη ζούγκλα του up. Οπότε εδώ τουλάχιστον γίνεται μια μικρή επένδυση από τον Μπουκάντα. Περπάτησε όντως τόσο κοντά, Ο Καλίστε σήμερα έχει μαλώσει λίγο με τις ρουκέτες του. Πλάκα έκανα, Καλίστε κατευθείαν να πετύχεις μία μόλις το είπα, ρε. Μόλις το είπα, θα την πετύχω τελικά άκυρο. Παιδιά εδώ με το πώς παίζει ο Παντάκ. Είμαστε στο χ, αλλά και είναι πάρα πολλά cooldowns. Και οι δύο μένουν πάρα πολύ low. Flash υπάρχει στον Παντάκ. Στο top lane έχουμε fight. Το Κάνα παίζει κοντά στο tower, οπότε ο Rooster δεν μπορεί να κυνηγήσει. Και το dive φέρεται λίγο δύσκολο. Θα ουλτάρει ο Κάνα, θα τον παίξει ένα καλό trade, αλλά όχι αρκετό για να πάρει το kill, ούτε καν κοντά. Βέβαια, ο Yahoo είναι πάνω και ο Rooster μπορεί να έχει flash, αλλά ο Yahoo πετάει το root και μετά παίρνει το kill. Στην άλλη πλευρά του map έχουν κάνει το gank, αλλά ο Yike παίζει αμυντικά χωρίς να πεθάνει. Και όσο βλέπαμε το top dive όπου ανέβηκε ο Yahoo και το ghost του, ο Nuke δεν ήταν πουθενά. Ο Yahoo εδώ βοηθάει πάρα πολύ με την παρουσία του και δυστυχώς πρέπει να σνομπολάρουνε οι shifters. Ακόμα μπροστά η Ρέλια πάντως. Ρε, έχει ένα plate, πώς είναι τόσο μπροστά στο gold? Έχει ένα plate. Να μου πεις είναι και τα gold από το Cal που έχει βγάλει. Παίζει runes για gold, παίζει runes gold per minute. Πακέτο είναι αυτό, πακέτο. Ανεβαίνουν πάλι top lane. Μπορεί να πάει top και να σκυπάρει δράκο για να φάνε την Ρέλια.
that makes the early game so difficult to play against. Like, we've seen Busio top twice already. We've seen Yike top. Now we've seen Yahoo top. Like, everyone is covering. Ναι, η Irelia δεν πρέπει να παίξει το game. Αν την αφήσουν να παίξει το game, ρισκάρουν πάρα πολλά πράγματα. Σε αυτό το 1v1 με τα items που έχουν, κερδίζει ο Yike. Σταμάτησε το stun. Ο Nuke δεν μπόρεσε να κάνει stun. Αν είχε ο Yike εδώ πρώτο στην ομάδα του, το πάλευε. Γιατί ο Viego δεν του κάνει damage αυτή τη στιγμή. Τον κερδίζει εύκολα. Α, και τώρα ο Κάνα λέει look at me, παίζω meta pick. Το XP φαίνεται να είναι ένα μικρό θεματάκι για το mid lane και για το jungle, το οποίο γύρισε μετά από ένα μικρό counter jungle και ρεβαίνει πάνω. Αλλά δεν έχει το tornado, οπότε χωρίς tornado ο Wukong δεν ξέρω πόσο μπορεί να προσφέρει. Ναι, damage έχει Trinity, μπορεί να μπει μέσα με το Q να τον κάνει ένα bonk. Ulti από την Irelia Ρουστεράρας. Παίρνει μέσα στα Nari, βέβαια δέχεται damage και φλασάρει μακριά. Αυτά είναι τεράστια bonus. Βέβαια στον bot ανοίγουνε φωτιά πάνω στον Busio. Αλλά ευτυχώς για αυτόν παίζει Nami που έχει νερό. Αυτή είναι η ομάδα ρε φίλε. Πάνε να με κάνουν counter jungle και η ομάδα μου είναι εκεί. No, φίλε. That's our blue. We are the blue wall. Τώρα λέει, Yike, έφτασες, η κατάσταση στα χέρια σου, λεβέντη μου. Ποιος το πήρε? Το πήρε Μπουκάντας. Κάτσε είναι 1000 gold μπροστά οι shifters. Τι γίνεται? Το ορκίζομαι, η Irelia γεννάει gold ρε. Στα καρτοκάλ τώρα. Γεννάνε gold, μπράβο. Μένουν στο παιχνίδι, κάνουν ό,τι μπορούν να μείνουν στο παιχνίδι. Ρε, ένα καλό fight και κερδίζουν, trust. Ένα καλό fight και ο Viego μπορεί να πάρει όλα τα resets. Να σηκώσει από κάτω ποιος είναι καλό reset. Ο Wukong και ο Aurora. At the moment. Ο Yike δεν έχει καν upgraded smite, μωρέ, σου λέει, δεν θα ασχοληθώ με αυτό. Πάω να κάνω counter jungle. Για τον spy τον Μπουκάντα σας λέω. Ο Μπουκάντα. Δεν πρέπει να κάνει το tornado. Νομίζω πως η Casey καταλαβαίνει πως το game δεν είναι τόσο με το μέρος τους. Και κάνουν λίγο παραπάνω lock-in. Γιατί βλέπουν πως οι άλλοι πήραν αυτό το draft, αλλά δεν μένουν πίσω. Οκ, τους ζορίζουν εδώ παντάκ. Και έφυγε το κύμα. Ωραίο εξωστάκι. Δεν υπάρχει cleanse για τον Καλής. Μπορεί να πρέπει να κάνει το flash του, αλλά και τώρα κάνει το barrier. Πάνε να μπλοκάρουν damage, αλλά ο Παντάκ κριτάρει στο τελευταίο όταν δεν κάνω λάθος. Και ο Καλίστε δεν μπορεί να σκοτώσει πίσω. Κάτω ο Busio με 2 summoners και αυτά κάτω. Να δούμε ποιους παίζουν με τους shifters αύριο. Το exhaust, παιδιά, το exhaust εδώ, χωρίς να υπάρχει τρόπος να το βγάλει, πρέπει να το καητάρεις. Πρέπει να μπορείς να φύγεις μακριά από το exhaust. Σας είχα πει, έπαιξε ένα ραμ τις προάλλες, το stand της Irelia ήταν μαγκαρισμένο. Έχει teleport τώρα ο Κάνα. Έχει flash και έχει και τον Yike κοντά. Wait, ο Κάνα έμεινε. Τώρα φεύγει πάλι. Σας παρακαλώ, κάντε κάτι να ξέρω που πάει το game. Trimbus. The Trimbus Special. Αν θες να βασιστείς κάπου, βασίσου στο Trimby. Θα κάνει πάντα το misplay. Δεν μπορείς να αφήσεις τον Κόρκι να βγει μπροστά. Νιώθω πως ο Κόρκι για το κόμμα που παίζουν είναι τέλειος. Τιμωρεί αυτά που κάνουν τα all-in, τα picks, βγάζει υπερβολικά πολύ damage.
Ο Viego με αυτό το build πάλι one tap θα τρώει. Εδώ τώρα είμαι όμως η KC και πάρω το Herald. Θέλω να τσεκάρω και το πρώτο tower. Έχω εγκαταλείψει το bot και η Anivia απλά το κοπανάει. Τρέχω τόπο να βάλω Herald. Πριν το πάρει η Anivia. Τι κάνω? Όχι, δεν βάζω καν Herald, bro. Βάλες μου για τώρα. Ο Μπούσιο μου φαίνεται λίγο, η γοργόνα του αστοχεί μερικά σπελάκια. Το πήρε πρώτος. Το πήρε πρώτος. Του έδωσαν free tower. Οκ. Promising αυτό, παιδιά. Ο Yahoo εδώ δυσκολεύεται πάρα πολύ. Φλασάρι μακριά μπαίνει πάνω του ο Rooster. Reset, αλλά μετά double knock-up από τον μεγάλο Viego. Όπου τώρα μπαίνει πάλι. Έχουν σπονάρει το Herald. Θα πάρουν το kill. Μπαίνει μέσα στο Herald. Ξεκινάει τα drift. Αλλά του βάζουνε τείχο. Του βάλανε τείχο. Ήταν στο Herald. Μπαίνει πάνω στον Pandak. Θα ζήσει με low HP. Φτάνει λίγο αργά ο Μπούσιο και ο Κόρκι δεν έχει κουνηθεί καν. Οπότε ο Καν είναι αυτός που παίζει το fight μόνος του. Και το Herald δεν μπορεί να καβαληθεί. Μπούσιο πάνω από τον τοίχο. Λέει θα προσπαθήσω να σε σώσω, αλλά δεν μπορώ να κάνω πάρα πολλά. Μπορώ να πετύχω τον bubble και μετά εσύ να κάνει jump για να τρέξουμε. Αλλά αυτό είναι το καλύτερο που μπορούμε να κάνουμε. Ο Κόρκι λέει παιδιά είστε ok. Είμαστε εντάξει, εγώ είμαι μια χαρά. Μπράβο Λεβέντη μου. Insane game. Είναι banger. Είναι banger, παιδιά. Μακάρι να ήταν πιο πριν αυτό το game. Εδώ ο Μπουκάντα προσπαθεί να αλλάξει target, να πάει στην ομάδα του. Αλλά έχουν damage. Το ότι ζει εδώ ο Pandak είναι όχι τυχερό, αλλά είναι πολύ καλό για την ομάδα των Shifters και έβαλε τείχο ο Nuke μπροστά στο Herald ενώ οδηγούσε ο άλλος. Και αυτό κλείνει. Μπούσιο εδώ ξύπνησε λίγο και έπαιξε καλύτερα τις μπούμπλες του. Ο Pandak είναι καλός Lucian. Μου αρέσει πάρα πολύ πως παίζει Lucian. Χήμα. Μια μαλακία είπα κι εγώ. Αδειάζεται και μετά, θέλει να ποτίσει λίγο το χορτάρι, καταλαβαίνω. Τρόμαξε πολύ, πάτησε κύμα κατευθείαν και το κύμα είναι κομβικό για τα fights. Ο Καλίστη δεν έχει καν 2 items, οπότε αυτά είναι καλά νέα για τους shifters πάλι για να παίξουν το fight στον Δράκο. Ο Pandak δεν έχει flash, θέλει προσοχή εδώ. Η Ρέλια μόνη της. Για κάποιο λόγο ο Κάνα έκανε teleport mid και άφησε μόνη της την Ρέλια στο side. Αδερφέ μου, παίζεις versus the king of split push. Δεν μπορείς να τον αφήσεις μόνο του. Γιατί πραγματικά θα σε τρέξει. Το stun τον πέτυχε. Νομίζω το stun τον πέτυχε. Επέστρεψε ο Γουλού στην ενεργό δράση επειδή είναι King of Split Push. Για την Ιρέλια λέω. Ώρα για chrono break, δεν θα τα αντέξω. Δεν θα τα αντέξω. I can't. I can't. Ρίχτω ο κόσμο γιατί είμαστε στη Γαλλία. Vamos Εσπάνια. Όχι. Viva la France, το πέτυχε το stun. Αλλά έχει ακόμα cooldown ο άτιμος. Παιδιά πάει να το παίξει, δεν ξέρω τι κάνει. Αυτό δεν χρειάζονταν από τον ίδιο. Πίστευε πως είχε τον damage. 1v1 μπορεί και να σκότωνε, αλλά η Ρέλια είναι ανθεκτική, έχει magic resist. After the play, it fizzled for shifters around the dragon. They get the cross map and then more gold in towards Rooster. Now, with this wit's end, terrifying for either of the solo laners for KC to go against. Not only is it the magic resist, the on-hit damage, the on-hit, but also the tenacity on this as well. I can see here. Κάτι πήγε να κάνει πάντως, ενδιαφέρον φάνηκε. Αλλά εδώ το πήγε για το ulti, ναι, ήταν λίγο κόκκι. Αν είχε Shadow Flame μπορεί. Penalty off, ρε, ακόμα παίζουνε ποδόσφαιρο. Δείστε σοβαρή, δεν τελείωσε το ποδόσφαιρο. Γιατί είμαστε στο 108.
of times, but it's 1,000 gold up, a wit's end picked up for AP solo lanes. Shifters aren't in a bad spot, Dagda, and they're trying to push the pace even more so. With Baron now up and available, with Dragon slowing the game down a bit, so there's no extra pressure. They have to 5v5. Bukata's consistently trying to move around the map now with Collector. Πέναλτι για τον Όφη στην παράταση. Big! Δεν είναι μόνο παράταση, είναι παράταση με 15 λεπτά καθυστερήσεις. Πέναλτι με shoot goal, τετράγωνο. Δεν ξέρω φίλε μου, για αυτό το game, τώρα που βλέπουμε, το κουβαλάει ο Yike. Δεν γίνεται, όλη η διαφορά είναι πάνω στον Yike. Νιώθω ότι είναι αυτός που είναι δυνατός, ότι το Viego δεν θα βγάλει value. Έφαγε one shot. Έφαγε one shot. Να πω ότι δεν το περίμενα. Να πω ότι δεν το περίμενα. Ωραίο play αυτό, πάρα πολύ. Πάνε Baron ρε, πάνε Baron. Πω, θα τους φορσάρουν να έρθουν Baron. Και θα σπάσουν και το split που στη Σιρέλια εδώ έχουν μισό λεπτό με το μέχρι να φτάσει ο Viego. 30 δεύτερα με Rise. Και Corki 2 items, νομίζω το σκοτώνουνε. Ο Παντάκ κάτι και τρεϊντάρει ρε φίλε, κατάλαβες και εδώ πέρα. Ο Κάνα πετάει το ulti στο κενό. Εδώ απλά κάνεις καλό κύμα σαν μπούσιο και δεν χάνεις με τίποτα. Ο Yike φωνάζει τελειώστε το, οι υπόλοιποι δεν μπορούν να το τελειώσουν, έχουν τρολάρει λίγο. Ο Ίνταραν. Το Ίνταραν, γι' αυτό. Τον κάνουνε. Το γυρνάνε. Αλλά δεν έχουνε smite. Τι ακριβώς κάνουνε. Ο Yike είναι ακόμα εκεί. Oh my god, 50-50. Ulti Rise για το Vision. Όλα πάνω στο Yike. Oh my god, το πήρε Anivia. 24 HP. 24 HP έγραψε, παιδιά. Insane! Το πήρε με το ulti νομίζω. Που έκανε 24 damage. Ο Μπούσιο, κοίτα, ο Μπούσιο και ο Κάνα σε αυτό το game κάνουν full misplays. Αλλά ο Yike προσπαθεί να κρατήσει το team του μέσα, μήπως και σκεϊλάρουνε. Αν πάτε το μάπα θα το δείξεις, θα χαζέψω ρε 12 η ώρα. Δεν γίνεται να τελειώσουμε 12 η ώρα από το LEC. Τι 12, θα πάει 12 και μισή, όχι 12. Α, καλά, Τρίμπους. Και παίζουν ακόμα αυτό. Ο Μπουκάντα πήγε πάρα πολύ μπροστά, αλλά οι Shifters φαίνεται να κρατάνε το game πάντως. Φαίνεται το game να είναι για αυτούς. Γιατί δεν βλέπω ποιος παίζει δυνατά από την ομάδα της KC. Εκτός του Yike, Οι άλλοι τέσσερις για κάποιο λόγο κοιμούνται σε αυτό το game. Ceases all operations then on the Baron push, and it's in fact the bot lane tower that goes down to Kalist off that push in the grand scheme of things. Shifters, you've played incredibly well. Keep this presence of mind. Don't end up giving these mistakes over to KC. When we talk about their strength, it is early game. And they know how to play it out. But transitioning now, we're getting Aris. Cullen comes in. Onto Kalist, on a bit to Kana as well. Paddock healthy enough to step forward as Bukata now shows his. Ας το έχουν πάρα πολλά abilities, αυτό είναι το πρόβλημα. Ότι πάρα πολλά spells πηγαίνουν χαμένα. Damage φαίνεται να έχουν, για την Ιρέλια δεν ξέρω τι παίζει και αυτή η Anivia είναι fed. Για το Rise Blind vs Anivia, όποτε το βλέπω, στραγκλάρει ρε, δεν δυσκολεύεται πάρα πολύ να παίξει. Αν είναι για dive. Όχι, ο Yike δεν έχει ulti καν, κάτσε. Wait, ο Yike δεν είχε ρο. Οπότε ποιο ήταν το play εδώ, δεν καταλαβαίνω. Γιατί λέω θα πατήσει ρο ενώ τρέχει, αλλά τρώει απλά exhaust. Big man exhaust. Ο Μπουκάντα παίρνει το δράκο που σάρει bot lane, το map ξανασπάει από την αρχή. Drake, ρε, λένε ότι οι άλλοι είναι Drake, πάμε να παίξουμε μη. Το θέμα είναι γιατί κάναν dive την Ιρέλια χωρίς ulti Wukong.
Corky 3 items. Η Ρέλια 1500 gold μπροστά. Το mid 1800 gold μπροστά. Please. It's like they don't know how to adapt. It's like they don't know how to deal with this. They haven't been. What teams have played comps like this tagged up? This crazy realm warp in, but it's Το κύμα φαίνεται καλό αυτή τη φορά. Τουλάχιστον πιάνει το knock-up. Ο Wukong που μπαίνει μέσα. Θα πιάσει το Cyclone, το Heartbreaker, μπορεί να παιχτεί αμυντικά. Ο Κάνα περιμένει πάνω από το δίχο. Αλλαγή. Μπήκε ο Σεγγέλια, chat. Μπήκε ο Σεγγέλια στο παιχνίδι. Για όσους ενδιαφέρονται. Πάνε base race, αλλά οι άλλοι έχουν Ιρέλια. Βλέπουμε το ίδιο tower! Ποιο tower? Πέσανε μαζί! Bro, what? The towers... Είναι το ίδιο tower. Yeah, don't worry. All you're missing in top was the fact that inner turret went down. Inhibitor turret does not. Base rate stops there. Oh my god, Shifters, it would be an interesting way to try and get you... Corky Sky, Φρο, Κάνα, δεν ξέρω... Κάποιος πιάστηκε εκεί. Αλλά ευτυχώς έχει φλάς ο Μπουκάντας. Ο Καλίστε πηγαίνει πάρα πολύ μπροστά. Παίζει λίγο κορώνα γράμματα τη ζωή του. Ο Καλίστε και μου φαίνεται τιλταρισμένος. Γιατί είναι τιλταρισμένος? Rooster 2000 gold, έχει Hull Breaker. Συνθήκες είναι μπροστά. Γιατί η KC δεν παίζει το ίδιο παιχνίδι πριν. Είναι σκαλωμένοι. Οι Shifters πραγματικά τους έχουν βάλει σε ένα chokehold, έτσι. Και δεν τους αφήνουν να φύγουν. Ο Kong δεν ξέρω, πρέπει να είναι κοντά στο επόμενο item, πρέπει να έχει gold. Ρε, αν δεν πεθάνει ο Παντάκ ή ο Rooster ή ο Nuke κατευθείαν, ένας από τους τρεις πρέπει να φύγει κατευθείαν ώστε να έχουν ελπίδα στο fight. Αν δεν πεθάνει κανείς τους κατευθείαν, δεν μπορούν να παίξουν fight. Τώρα ο Μπουκάντα είναι ψιλο-irrelevant στα μάτια μου, γιατί αυτός χρησιμοποιείται μόνο όταν η ομάδα του κερδίζει. Μιλάμε για level διαφορά στο mid. Το tower είναι bye-bye. Ο Kong πάει cleaver πάντως. Κοίτα, έχουμε δει games να καθυστερούν πάρα πολύ ώρα και αυτό το game αν καθυστερήσει πηγαίνουμε σε ένα τελείως διαφορετικό παιχνίδι όπου η Ρέλια πρέπει να έρθει team fights με μια Aurora μετά να έχει καλύτερο build, να είναι πιο καλή στα fights. Φαντάσου το πρώτο game που χάνεις σε όλο το split να είναι από τους Shifters. Συγγνώμη, το series. Game έχουν χάσει από την Avi Game. Από την Vitality. Ναι, έχουν χάσει από την Vitality σε εκείνο το Super Derby. Όλα ξεκίνησαν εδώ πριν. Όλα ξεκίνησαν σε αυτό το objective. Τα AD carries πάρα πολύ fed. Αυτό το exhaust θέλω να δω που θα πέσει. Δεν χιλάρει πολύ να με 162 heal δίνει με το W. Ο Καλίστε μπορεί να πετύχει τις ροκετούλες του, παιδιά. Βλέπετε τον... Εδώ αυτό είναι το mental gap που λέω. Ότι μετά από ένα σημείο αστοχής. Λες, του boost ρε φίλε, τι γίνεται. Δεν πετυχαίνω τίποτα. Πάνε κάτω. Αλλά πόσοι μπορείτε να πάτε κάτω, χωρίς να χάσετε Baron. Κατάλαβες. Πόσα άτομα μπορείτε να φύγετε από εκεί για να παίξετε τον Baron. Ανοίγει Sweeper για να δει τον Μπουκάντα. Τώρα πήγανε όντως, η ερώτηση είναι αν ξεκίνησαν ή απλά μπεϊτάρουνε. Push νούμερο 1. Push νούμερο 2. Ο Δράκος πέφτει από τους solo laners. Οι KC δεν μπορούν να κάνουν τίποτα. Για τώρα ανενεργεί. Ο Yahoo γκρουπάρει με την ομάδα. Ο Δράκος πέφτει. Είναι ο τρίτος Δράκος στο παιχνίδι.
ξαναστείνονται να παίξουν τον Baron. Τον βλέπει με το sweeper. Τον βλέπει με το sweeper και ο Yike δεν έχει ιδέα ότι ξέρουνε παιδιά μπορούν να πάνε για τρελό τραπ εδώ, αλλά μπαίνει μέσα ο Yike πρώτος! Yike, τι έπαιξες λεβέντη μου. Είχε να γίνει τρομερό fight εδώ παιδιά, ο Yike είχε ακόμα tornado. Το χρησιμοποιεί ξερά και φλασάρει πάνω στον Rooster, οπότε θα πεθάνει ο Yike. Το θέμα είναι τι μπορούν να πάρουν πίσω. Ο Yahoo δέχεται exhaust, γυρνάει με την ασπίδα. Damage είναι πολύ, αλλά δεν μπορεί να σκοτώσει. Ο Μπουκάντα σκοτώνει, έχουν πάρει 2 kills, χάσανε. Είχε να γίνει μεγάλο play, παιδιά, αλλά ο Nuke σήμερα είναι clutch. Ο Nuke ξέφυγε χωρίς να κάνει flash. Δεν ξέρω πώς το κάνει αυτό. Δεν ξέρω πώς σε αυτό το game ο Nuke παίζει σαν πραγματικός παιχταράς. Προσπαθούν να σκοτώσουν τον Μπουκάντα. Αλλά έχουν πιάσει τώρα τον Κάνα μέσα στον τοίχο. Ο Κάνα δεν μπορεί να κουνηθεί. Ο Καλίστη 50 kill dead. Διαλέγεις και παίρνεις. Το ένα είναι δικό σου. Το δεύτερο δεν μπορεί να έρθει. Είναι πάρα πολύ low. Όλοι οι αντίπαλοι αλλά μπορούν να πάρουν Baron. Και ο Καλίστη λέει αυτό ήταν, δεν μπορώ να κάνω κάτι άλλο. Πήραμε τα kills, αλλά είμαστε 5.000 πίσω. Infinity Edge είναι οι 4 φαν που πρέπει να είναι πολύ χαρούμενοι. Εδώ. Νιώθεις πως το follow-up είναι λίγο αργό ρε φίλε, ότι ο Yike κάνει το play, αλλά είναι λίγο αργό. Και μετά Παντάκ μαζί με Μπουκάντα θα πάρουν το kill. Εδώ μπαίνουν μέσα, κολλάνε λίγο τον Κάνα περίεργα στον τοίχο, τουλάχιστον έχουν πάρει ένα... Τουλάχιστον παίρνουν ένα kill. Αλλά ο Καλίστη δίσε πως θα μας τρώει. Ρε και εσύ είχατε μία δουλειά! Μία δουλειά! Είναι 11 και 4 μπρε. Fuck. Carmine chokes. Δεν ξέρω, το βλέπουνε μάλλον το TP. Ο άλλος μπαίνει στον Μπουκάντα ευθεία, τον κάνει σχεδόν one-shot είναι η αλήθεια. Το κύμα δεν πετυχαίνει τίποτα. Ο Μπουκάντα ακόμα ζωντανός. Ο Μπουκάντα μάλλον θα ξεφύγει, αλλά ο Nuke δεν νομίζω ότι έχει την ίδια τύχη. Wait. It's happening. It's happening. It's happening, boys! Ωραία μπούμπλα, Μπούσιο, την άλλη φορά να στοχεύσει τον αντίπαλο, έτσι. Την άλλη φορά η μπούμπλα να πάει στον αντίπαλο, πρέπει μέσα όμως τώρα ο Rooster είναι 4v1, πρέπει να πάρει το kill, κάνει τα δικά του dash, να πάλι πεθαίνει. Δεν πιστεύω, μόλις σταμάτησα να πιστεύω και έρθισαν το fight. Παπαμπούι. Χωρίς flash το παίξαν το fight, ρε. Ο Μπουκάντα είχε flash, ο Nuke είχε flash. Το Twitch μου βγάζει το κάπου βρήκε copyright, με κοροϊδεύεις Twitch. Twitch με κοροϊδεύεις, εμείς το παίζουμε για τη ζωή μας. Όχι ρε, ακόμα κερδίζει οι Shifters, πώς το λέγονται, οι Roosters πήγα να πω. Οι Roosters, το ίδιο κάνει. The fucking Roosters. Έλα σκοτεινή πλευρά. Κοίτα, ακόμα πίσω είναι, ακόμα χάνουνε, να μην λέμε μαλακίες, ακόμα χάνουνε. Οι άλλοι έχουν παραπάνω δράκους, παραπάνω fans, παραπάνω swag. Swag, φίλε, να μια λέξη που έχω να ακούσω πάρα πολύ καιρό. Αλλά το έχουνε. Έχουνε Baron, The fucking Trimbus με 3 αντικείμενα πάνω στο μίλιο, πλούσιος και πάρα πολύ καλός παίκτης από ό,τι φαίνεται σήμερα. Ακόμα παιδιά, they are shifting so hard. Τρέχουνε mid. Teleport από την Ανίβια, αλλά η Ανίβια δεν έχει flash και αυγό. Βέβαια έχει ζώνιας. Α, δίνουν το δράκο, αλλά ο δράκος ακόμα δεν έχει βγει. Βέβαια, έχεις γκρουπάρει σε ένα περίεργο σημείο, έτσι. Όπου τώρα όλοι σου έρχονται από πίσω. Δείτε τι κάνει η Aurora μου, δεν πετυχαίνει τίποτα. Αυτό κάνει η Aurora μου, αστοχεί τα πάντα. Πού πάει ο Rise? Wait, πώς ακύρωσε το ulti του? Δεν ξέρω πώς το έκανε αυτό. Ωραίο κύμα. Μπαίνει μέσα ο Yike, σπινιάρει. Ο Yike είναι spin to win, ο Yahoo είναι exhausted, μετά μπορούν να πάρουν πάλι kill. Το GA του Rooster έχει κάνει spawn.
Αλλά είναι καλύτερος ο Καλίστ. Άρε Γιάικ, είσαι μεγάλη παιχτάρα γαμώτο, είσαι μεγάλη παιχτάρα. Δεν κάνω πλάκα, είσαι τρομερός παίκτης. 1000 συγγνώμη, όταν είπα ότι έπρεπε να σε αλλάξουν και εσύ δεν το εννοούσα, ήταν απλά μια μαλακία. Δεν παίζει ρε φίλε να έχεις κάνει τόσο 1v9 αυτή τη στιγμή. Πουσιός! Θα κλενσάρει τον εαυτό του, πεθαίνει από το Rocket Belt. Αλλά οι άλλοι το σπρώχνουνε. Ο Κάνα εδώ πρέπει να ζήσει και να σταματήσει τα recalls, αλλά οι άλλοι το σπρώχνουνε. Πρέπει να πάνε πίσω, δεν θα το τελειώσουν, θα πάνε για να παίξουν για το Δράκο τώρα. Απλά πέθαναν. Recall ακυρώνει στο R to Rise. Οι. Το προλαβαίνουνε. Ο Καλίστε που πάει. Άγιες, ο Νιουκ νιώθει σαν τον Faker στην περιοχή Yves France. Ποιος θα κερδίσει, η Casey για να τελειώσουμε σήμερα. Αλλά θα κερδίσουν οι Shifters, ρε φίλε, γιατί είμαι τόσο γκαντέμις, όπου οι Shifters θα κερδίσουν και θα τελειώσουμε αύριο κυριολεκτικά. Τώρα ο Γιάικ δεν έχει flash και η Ανίβια θα έχει flash. Και εδώ ο Rooster, παιδιά, ο Rooster παίρνει double και κερδίζουνε. Σας το λέω εγώ. Double kill Rooster. Και καλά. Το κοινό παίρνει λίγο φωτιά, Δεν το έχω ξαναδεί, οι Shft θα κερδίσουν και εγώ αυτό πιστεύω, ρε. Και θα σπάσω το PC, το ορκίζομαι, θα το βαρέσω μια φάπα με το κεφάλι μου. Οκ. Εδώ ο Γιάικ έχει θέμα, είναι αργός. Δεν έχει bless smite. Και δεν πάρει να τον προστατεύσουνε. Ωραίο stun. Και πει. Έρχεται και ο Rise με ulti έτσι. Θα προσπαθήσουν να τον σώσουνε. Φλαστάρουνε πάνω στην μπουγάδα. Η μπουγάδα είναι πάρα πολύ low. Μπαίνει μέσα του ο Κάνα. Αλλά τώρα γυρνάνε πάνω στο πουλί. Παιδιά, αν πεθάνει το πουλί, χάνουν το game. Το πουλί τους κρατάει μόνο του. Εκεί είναι ακόμα το ulti ανοιχτό. Ζώνες για ζώνιας. Ζώνες για ζώνιας. Ο Γιάχο θα πεθάνει, το αυγό θα πέσει. Είναι mid για mid. Μπορούν να κάνουν damage. Είναι οριακό. Είναι πάρα πολύ οριακό. Έρχεται ο. Μπούσιο, γιατί ποτίζεις τα χόρτα, μπρο μου! Τον έχει. Τον έχει. Μπρο, Μπούσιο είναι κυπουρός! What are you doing? What are we doing? Ο Καλίστ που είναι? Ο Καλίστ πέθανε, μπρο. Επειδή έχει ο άλλος exhaust, δεν ξέρω. Βλέπω ότι έκανε flash και οι δύο κάνανε flash. Χάσανε Baron. Ρε Μπούσιο, το κύμα ρε Μπούσιο. Cheat. Ότι έζησε cheat, παιδιά. Εδώ έλεγαν το game από το mid lane. Ήτανε όλοι εδώ, έλεγαν το game στο mid. Αν είχε πεθάνει ο Lucian. Αλλά ο Lucian έζησε με μία φάπα. Okay, αν θέλετε να θυμηθείτε που δεν τελείωσε το παιχνίδι, είναι εδώ. Επειδή ο Lucian έζησε με μία φάπα. Απίστευτο κλατς. Εδώ τα ζώνιας και αυτά κλατς. Όλοι ζουνε. Τελευταία στιγμή το ultimate δεν κλείνει από το αυγό και μετά σκοτώνουνε. Το κύμα ποτίζει χόρτα, η μπούμπλα ποτίζει και αυτή χόρτα. Ο Γιάικ εδώ πέρα το παίρνει λίγο πάνω του. Αλλά δεν έχει πια W, δεν μπορεί να παίξει το fight. Προσπαθεί να κάνει το knock-up. Αλλά έχει ασπίδες και όλος έχει damage, έχει collector. Ωραία Κάνα. Σου αρέσει να παίζει επικίνδυνα, Πάρα να κάνουν collapse στην Ανίβια. Η Ανίβια είναι ο Little Tanky. Εδώ δεν τη σκοτώνεις. W. Πάλι το κλάτσαρε. Ο Νιουκ πραγματικά κλατσάρει όλο το game. Ο Rooster μπαίνει μέσα με τον dive. Όπαρε Rooster. Όπαρε Rooster. Αυτό δεν ήταν καλό. Rooster άρα έφυγε σε ευθεία και μετά ο Κάνα παίζει από την άλλη πλευρά. Αν πάρει ένα kill είναι πάρα πολύ καλό για τον ίδιο, αλλά μετά πεθαίνει. Δεν μπορούν να κάνουν recall. Τους έκοψε η Ανίβια και τους δύο. Τους έκοψε και τους δύο.
τελείωσαν. Το κρατάει ο Καλίστ exhaust. Δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύω, μπρο. Όχι, όχι. Όχι. Δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύω. Επειδή ο Λούσιαν έζησε με ένα auto-attack στο mid, ρε. Επειδή ο Λούσιαν έζησε με ένα auto-attack στο mid, δεν θα λήξουν το game, αλλά έχεις να τρελαθώ. Κατάφερε να παίξει με 10 HP, 3 φάπες, να σκοτώσει τον Κόρκι και πρέπει τώρα εγώ αύριο, πρέπει να κλείσω το 10.30 και αύριο να ξυπνήσω 10 για το stream. Merci beaucoup de me rejoindre. On a l'habitude de voir un shift dans vos games. Ça n'a pas été le cas aujourd'hui. Shifters win. Difficile de ne pas. Ρε, όφη γιατί είναι στο 130, παιδιά, σήμερα τίποτα δεν τελειώνει, ρε. Σήμερα δεν τελειώνει τίποτα, το καταλαβαίνετε. Όλα για όλα. Μα σας είπα ότι θα κερδίσει η Shifters. Το ήξερα ότι θα κερδίσει η Shifters. Το ήξερα. Δεν ήταν τυχαίο. Τώρα δεν με νοιάζει ποιος θα κερδίσει. Το αστείο είναι ότι τώρα η Carmine Corp θα κερδίσει χαλαρά, ρε, χαλαρά. Merci beaucoup. Τώρα θα τους γκαπάρουνε, δεν καταλαβαίνετε. Continuez de le bouer, je pense qu'il aime beaucoup ça. Kamel, je te rends la parole. Well, gentlemen. If it is any shit, old ads. shifteroo, We spent 8 minutes talking about how good KC are. We spent many more minutes Ooh. than the previous few weeks. And then Shifters just shifted all over them. Yeah. I just kind of like. Είδα, το έφυγε, παιδιά, ήθελα να τελειώσει, είναι πάρα πολύ αργά. Είναι πάρα πολύ αργά. Εδώ οι Casey και τα χάσανε επειδή λίγο μαλακίστηκαν σε κάποια σημεία. What a crazy game. It genuinely felt like it could have gone any way at any point. And I mean, we should just relive the final fight. Because the final Baron was kind of the final nail in the coffin, but this siege towards the bot side of the map, it was a fight on two fronts. A siege on the bot side from Shifters, meanwhile a fight on the top side as Nuke tries to stop the bases. He tries Έχει his fly best Dignitas, to έχουν keep ξεκινήσει both άλλες Blue and σειρές Yike τώρα. occupied to allow for Shifters Μιλάμε to για get the άλλες advantage. σειρές. And he's able to find it, he's able to distract them, interrupting two to allow for Shifters to find that final siege. This was just those final moments. What a great sacrifice from Nuke. Εδώ ο Nuke ότι το κλάτσαρε και τους κατάφερε να τους κόψει και τους δύο. Ήτανε clean. Ήτανε clean. Γιατί αν έχουν γυρίσει πιο νωρίς μπορούν να το κόψουνε. Αλλά νιώθω πως οι KC πήγαν για λίγο fun game. Ότι πήγαν αυτό να διασκεδάσουν λίγο παραπάνω. Σε εμπιστεύτηκα όμως. Τους έδωσα ρε φίλε την καρδιά μου. Μπράβο στο μεγάλο όφι, παιδιά. Δεν θα πω ψέματα, πάντα πίστευα στον όφι. Ενέβαινε turbo broken. Απλά ο Ryze δεν μπορεί να παίξει versus Anivia, ρε. Ο Ryze versus Anivia δεν είναι peak. Γιατί είναι τόσο short range που η Anivia τον κάνει μπάλα. Όποτε πάει να παίξει το fight, τρώει τείχο, τρώει stun, τρώει slow, δεν μπορεί να τον τζάρει αυτά. Stop them from being as proactive as possible on the map wherever they could, and they were bringing the fight to Casey, which I love to see. Αλλά ο Nuke εδώ ήταν για μένα MVP. Ο Nuke το έπαιξε όλο το game. They shadow Rooster on the sideline with Anivia, but at the same time, Padak is dashing in on mid-wave, so he's pushing advantages on two fronts, making Casey second-guess themselves where is the jungler, because they're both playing so aggressive. Και το Ryze. Γιατί να πάει το Ryze. The buffs were clearly the difference maker. Lucian Melio perhaps making a comeback, but something that we've heard
Δεν θα άλλαζε το γεγονός ότι ο Rise δεν μπορεί να παίξει την game. Σημαίνει ότι το Anivia τον έκανε cancel σε όλο το παιχνίδι. Δεν είναι μόνο το laning phase. Το laning phase εντάξει ήταν λίγο σκληρό. Αλλά το pick and pick δυσκολεύεται σε τέτοια. Άμα 38% από τον Παντάκ. Παιδιά, τώρα όντως χωρίς πλάκα, ο Παντάκ εκεί που δεν πέθανε στο mid, το game τελείωνε. Άλλοι είχαν wave, θα σπρώχνανε τα towers. Δεν είχαν κόσμο να γυρίσει πίσω να κάνει defend. Ήταν μόνο ο Παντάκ και αυτός ο Lucian έπαιξε το fight. Είχαν πάρα πολύ clutch μέσα τους για να παίξουν ακόμα. Έχεις τα LCS, όχι, και να είχα, δεν θα το έδειχνα, είναι πάρα πολύ αργά. Είναι too late! So far across LEC Spring. Yeah, I think a Αλήθεια είναι πως είναι too late. Kana didn't have a great game one, and in game two we really didn't feel his impact that much either. There were a couple fights, of course. I mean, where every single player at some point had a good moment because it was like a 45-minute game bloodbath. Όλοι είχαν από κάτι, εκτός από τον Μπουκάντα. Moment where it shifted was around the first Baron, where it was actually Casey that started this objective. Εγώ πρέπει να σκεφτώ τώρα τι θα κάνω για πρόγραμμα βραδιού. Θα κλείσω και απλά θα πέσω για ύπνο και μετά θα ανοίξω πάλι αύριο. Και αύριο δεν μπορώ να ανοίξω πιο αργά γιατί το πρώτο series είναι T1. Και αύριο έχω και το χορηγούμενο stream. Οπότε αύριο είναι σερία από τις 11 μέχρι το βράδυ. Γαμότ! Όλα πήγανε flip. Πάτσε και μετά τίποτα. Είναι το τελευταίο μάθημα της ημέρας Game 3 ανάμεσα σε αυτούς. Φανάτικ φταίνε. Φανάτικ φταίνε. Γιατί αυτό ήταν ωραίος Baron εδώ. Αυτό, ο Bush ήταν λίγο αργός με το κύμα, πέταξε το κύμα αφού είχε γίνει το knock-up, το κύμα δεν πέτυχε. Ήταν και αυτό περίεργο. Για τα κάνεις τόσα λεφτά που βγάζεις, σήμερα έβγαλα 10 ευρώ. Για 10 ώρες stream, καλά πήγε. Ο Nuke με Anivia, θα τον φοβόμουν λίγο. Θα τον φοβόμουν. Θα σας πω, πόσα subs είχαμε. Σήμερα στο stream έχουμε κάνει... Έχουμε κάνει 11 ώρες stream σήμερα. Έχουμε κάνει 11 ώρες stream και έχουμε πάρει 2 subs. Big! Κάποιος θα έλεγε big! Έβγαλε 50 κάπου ο άλλος. KC, τελικά δεν είστε τα θηρία ρε φίλε που περιμέναμε. Τελικά είστε λίγο πεσμένοι. Is this a Blomster Finn approved Aurelia top lane? Yay or nay? I mean, there was at least, I think, 7 deaths or something, so definitely approved. Αυτό κάνανε, κέρδισαν 2-1. Παιδιά, σήμερα όλα τα series είναι οριακά. Η Navi κέρδισε για ένα fight, η Casey έχασε για ένα fight, για ένα auto attack, ούτε καν fight, ένα auto attack. I've come to learn that Law has monumental powers to curse. That sounds like West, εσύ. Ωραία, πάνε Master Pro. Οι φίλοι σου παίζουν τουρνουά χωρίς εσένα. Σε έχουν εγκαταλείψει, πρέπει να κάνεις comeback. Ρε, το MMR γιατί πιστεύω ότι δεν θα γίνει reset. Και τρώτε bait. Yes, lossless. I did mean that one. My apologies. I mean, Casey can stop Shifters winless splits. Yes, that's correct. That's what he was getting. Πρέπει να το δω. Αυτό με το MMR reset. Γιατί το MMR δεν χρειάζεται να γίνει reset. Κράτα αυτούς που είναι high MMR. Για να μπορούν να φύγουν γρήγορα από το 0 LP. I don't know what to expect in game 2. Like, obviously, Casey should still come in as the favorites, but the thing about the fatigue that is affecting all of us with the very δες μέρα που ο Κάιντρελ βγήκε να μην ανοίξει stream. I do wonder if Shifters can find that early game lead once again and convert it into another surprise victory. I think it's going to be a Shifters were fighting. Ο Yamato γιατί κάνει COSTREAM την Αμερική και όχι την Ευρώπη. Τι περίεργο flex είναι αυτό.
Εδώ ποιος το πήρε, κέρδισε η μεγάλη Shifters. Best of 3 fearless. Yeah. You come into game 3 and you're like, okay, all the meta champions are out. Last game was a lot of non-meta champions. There was Aurelias, Viegos, Lucians, which is debatable. So in the end, still a lot of the meta champions are up and available, which is a little bit of an oddity considering it's a game 3. So I do imagine we're gonna see a little bit back to basics now, but I would love to see. Παιδιά, το game που θα δούμε κρατάει πάνω από 25 λεπτά, ναι ή όχι? Νιώθω πως η Casey παίξανε για να πάμε game 3. Και τώρα θα βγάλουν τα πρόσωπα και θα πούμε okay, now I see, now I see. Leverage the early lead that they've been very successful at building, and then basically turn it into a scrap fest, or it's skirmishing all over the map, constant fighting, but also I think it comes back to this idea that Shifters with individual agency, they've got the hands. That is not really under debate at any point in this split. It's just the coordination. But if you build a comp where you don't need to be as coordinated, instead everyone can just do their own thing, then perhaps that's the formula that they need. Εδώ παιδιά, αύριο 3,5 με 5,5 ή 3 με 5, ανάλογα πώς θα πάει το LCK, έχουμε ένα sponsored stream. Οπότε, αν έχετε PC ή κινητό, να αφήσετε το stream ανοιχτό, ώστε να φαίνεται παραπάνω κόσμος για τη χορηγία. Δεν χρειάζεται να κάνετε κάτι, απλά να είστε στο stream και να πατήσετε ένα link που θα σας στείλω. Μόνο αυτό. 2 ώρες, Souls-like παιχνίδι. Φαίνεται πάρα πολύ decent. Ήθελα να το δοκιμάσω το βράδυ. Αλλά δεν ξέρω αν έχω χρόνο. Okay, αλλά αύριο, 3 με 5, 3,5 με 5,5 θα έχουμε sponsored stream. Θα εκτιμούσα να είστε εδώ. Λέγεται Κρυστάλλα. Κρυστάλλα. Ένα από τα δύο. Να είστε εδώ για... Δεν χρειάζεται να το δείτε, απλά αφήστε το stream. Φανάτι βγήκαν εκτός, κατά 90% ναι. Πάνω κάτω οι ομάδες που θα είναι στα playoffs έχουν επιβεβαιωθεί, εκτός από κάποιο τεράστιο θαύμα, δηλαδή αν ο Θεός βάλει το χέρι του. Αύριο, ναι, αύριο. Που σε λίγο το αύριο είναι σήμερα. Βλέπεις comeback shifters, δύσκολα. Νιώθω ότι πήραν ένα game, αλλά... Πόσο, ξέρεις... Πήρες το draft, οι άλλοι έπαιξαν λίγο περίεργα, τώρα θα μπουν λίγο λοκαρισμένοι 100% εκεί, εσύ θα σε πάνε τάπα single play. Αλλά μπράβο που πήραν ένα game. Δεν χρειάζονταν σήμερα, αλλά μπράβο που πήραν ένα game. Brother, let me try. Wait, brother. Ρε, η Fnatic σήμερα ήταν κι αυτή τόσο κοντά. Ακούγεται, συνέχεια θα λέω ήταν τόσο κοντά, αλλά ήταν τόσο κοντά που είναι κρίμα να πάει έτσι το αποτέλεσμα. Have a Kit Kat. What is this, brother? Perfection. Red Bull gives you wings. Σκέφτομαι αν πρέπει να φάω για βράδυ ή αν απλά φάω το πρωί. Δύσκολη επιλογή, chat. Δύσκολη επιλογή. Πώς λόγους ρατώνες βλέπουν στον ύπνο τους το lose από KCB, έτσι και οι Fnatic θα βλέπουν το lose από SK. Και το σημερινό θα βλέπουν, να ξέρεις, οι Fnatic το τελευταίο fight θα το έχουν στο replay αυτή την εβδομάδα συνέχεια, αν δεν περάσουν. Δεν είναι το ένα fight που θα παίζει. Το Last Words δεν νομίζω να αλλάξουν roster από τώρα. Είναι δύσκολο, θα κρατήσουν ένα ακόμα split. Και ο Πανούλης σήμερα φάνηκε καλός, δηλαδή και ο Πανούλης και ο Βλάντι έπαιξαν καλά σήμερα.
Ο Razork έκανε τις τρελές. Δηλαδή, ο Razork είναι όντως για αλλαγή, το νιώθεις. Πόσα roster μπορείς να φτιάξεις γύρω από το Razork. Πόσες φορές να δοκιμάσεις. Πόσες φορές μπορείς να φας τα μούτρα σου. Εάν δεν περάσουν παγκόσμιο, δεν ξέρω τι θα γίνει. Αυτό είναι άλλη ιστορία. Γιατί αν δεν περάσουν παγκόσμιο, πραγματικά εκεί η Fnatic τώρα να τερματίσει εκτός playoffs και να μην περάσει παγκόσμιο, ενώ είναι η ομάδα με τις περισσότερες εμφανίσεις στο παγκόσμιο, σίγουρα σε χτυπάει λίγο αρνητικά. Σίγουρα. Είναι κάτι που δεν έχει συνηθίσει σαν οργανισμός, δεν έχει συνηθίσει ο κόσμος και ο κόσμος είναι πια πολύ αρνητικός με ό,τι έχει να κάνει με την Fnatic. Τους κοιτάει με περίεργο μάτι. Τουλάχιστον αυτό το game είναι το τελευταίο του και να γίνει. Ελπίζω τουλάχιστον να είναι καλό game. Το προηγούμενο μπορεί να στεναχωρήθηκα που κέρδισαν οι Shifters, αλλά ήταν καλό game, είχε πλάκα. Είχε πλάκα, είχε περίεργο draft. Μπορεί να φάνηκα απογοητευμένος λόγω της ώρας, αλλά δεν ήμουν απογοητευμένος λόγω του draft. Το draft έδωσε recital. Φαίνεσαι λίγο κουρασμένος, στριμπάρω εγώ από τις 11 το πρωί. Εκεί είναι 11.30 το βράδυ. Με G2K, CMCO, η Navi πώς περνάς Worlds. Καλά, Worlds δεν θα περάσουνε. Έκανες και break. Έξι break. Ευτυχώς έκανα break, παιδιά. Αν δεν είχα φάει. Αν δεν είχα φάει το απόγευμα. Ουφ. Θα ήμουν σαν τον Κάιντρελ. Θα έφερνα μαχαιροπύρουνο εδώ και... Νιαμ, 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 νιαμ. Fuck it up. Άμα παίξουν μετά pick και basic, δεν θα κερδίσουν. Ρε, ό,τι και να παίξουν τώρα δεν θα κερδίσουν. Οι άλλοι θα σοβαρευτούν, θα παίξουν σοβαρό League of Legends τώρα. KC, I don't think they knew what hit them either. I think the biggest thing about that game was like they didn't know how to approach that draft because even though they found ways to come back, it was like Shifters never took their foot off the pedal. Yeah, do you think they like we are sifting. Yeah, of course. In this scenario, we're going to play against Irelia, Viego, Lucian bot lane, and then we're like, of course, this is what we're going to see, you know? Yeah. How to approach this. This is normal. This is okay. I mean, Shifters, by the way, if you're wondering, kept themselves alive in the LEC now. Their chances are so slim because they're νομίζω ότι θα είναι γρήγορο, αλλά θα κρίνουμε από το draft. Οκ, το draft έχει μερικά πράγματα να μας δείξει τώρα. Έχει να μας... Να μας. Για PAOK σήμερα, classic choke, classic choke. Δηλαδή ο PAOK τσόκαρε όπως τσόκαραν και οι C στο Game 2. Είναι μια παρόμοια κατάσταση για αυτές τις δύο ομάδες. Δεν ξέρω πώς γίνεται κύπελλο, ρε φίλε, να έχεις αποκλείσει Ολυμπιακό, Παναθηναϊκό και να χάνεις από τον Όφη. Είναι πάρα πολύ κωμικό. Θα πω ότι η διαιτησία σήμερα ήταν περίεργη. Αυτό το πέναλτι το έδινες, δεν το έδινες. Δεν ξέρω αν το ακούτε αυτό που λέω. Και ναι, αυτό, δεν έχω να πω κάτι άλλο. Συμφωνούμε, chat. Give us some fun crap. Like that's what we want to see. Stop trying to play a style that probably doesn't suit your players. But to be fair, like I don't even think like Shifters play a particularly uninteresting style, right? Like when you look at what Roosters been playing, he's willing to bring out all these carries in the top lane. Rage bait, γιατί rage bait, ρε φίλε. Πες μου ένα λάθος που είπα. Ένα. Like the biggest criticism more so of Shifters has been that when it hits the 25 minutes, το χέρι στην καρδιά. People get caught, then the head goes down, and constant mistake after mistake follows. Πεντακάθαρο πέναλτι. Εντάξει, το πεντακάθαρο το λες αν είσαι Ολυμπιακός. Once this draft comes up, there's some spicy picks that are going through right now on my screen. Yeah, Shifters just locked in a virus. Now, again, Rooster plays some spicy picks. Yeah. So,
Rooster, ήρθε η ώρα να βγάλουμε ρε φίλε κάτι καλύτερο το plane. It's time. I mean, the world is a Shft the Royster right now. Casey did first lock in the Lulu. You can't see it on your screen yet, but shortly that will be popping up. Because in Game 3 draft, oh my god, they can cook. And Nico also just got locked in, so chances are that's a 2v2. I mean, imagine this Lulu Yunara here. Kana did play the Varus top yesterday. Wait, έχουμε ήδη Lulu. Αλλά άφησαν Varus open. Για να μπανάρουνε Jace. Αλλά είναι τρομοκρατημένοι από τον Rooster. Τρομοκρατημένοι. Μακάρι 20 λεπτό pause. Μακάρι ρε φίλε να χάσεις όλα τα bats σου. Okay, μακάρι να χάσετε τα πάντα. Να ξυπνήσετε το βράδυ με κρύο υδρότα και να μην ξέρετε που είστε, bro. Να νομίζετε ότι είστε σε άλλο σπίτι. Εύχομαι να ξυπνήσεις και η γυναίκα σου να σου πει ότι είναι άντρας. Boom! Να πεις, what? Και ότι το παιδί δεν είναι δικό σου. What? Hey, W team! Ακόμα δεν έκλεισες, δεν μ' αφήνουνε. Δεν μ' αφήνουνε. So this could easily start to turn in towards things like, you know, Aphelios Lulu, Jinx Lulu, if the Yunara is now taken away. No, right? That's not going to be lost. I was going to say, I think... Κάσιο για Nuke. Yeah, I was going to say relatively okay into it. This is a Nuke Carmen κάνει 18 kills, εύκολα. He's been willing to fall back to as a comfort pick in a lot of these later portions of the series. And now into the Annie, like, not your traditional mobility, but definitely against the composition that I think is going to be relatively short range. It can work out. And I imagine what they're going to start to do is ban away Jinx, ban away Yunara, and try to force Kalista onto something like this Aphelios, that then the Cassiopeia can try and outrange. I got part of that, Dagger. I'm sorry, we're so deep. I was looking at the lights. Λοιπόν, Knock, Annie, καλό κόμπο. Το Varus παραμένει flex, τον Nico ξέρουμε που πάει. So you still want something from Bukata that can try and fight toe-to-toe in these early stages, like so Jarvan, Zinzao. Κανονίστε παιδιά, αύριο τουλάχιστον να είστε στο sponsored stream. Πας και βγάλουμε τίποτα. Could be Alisinge for Bukata. What do you think of Kha'Zix? Bad against Nocturne? What do you reckon? It's not the end of the world. The only thing is, so like, I don't think you have anything basically that can match Nocturne. Το stream, αύριο ανοίγουμε 11 επειδή παίζει T1 και το sponsor stream είναι 3 ή 3,5. Το λέτε θα είμαι πάρε το κινητό μαζί ρε. Μπορεί να έρθει στο παλαιό να πάμε Game 4, την έχετε βρει Καλά περνάμε. Γελάμε, χαχά, Game 4 Νίρο, χαχά. Sorry, play against the Annie with no follow-up damage from Cassiopeia. You got the Nico bot potential, but Lee Sin loves lanes that enable him to gank. And I think with both the Varus and this Nico, if they are separated, you do have enough, but we'll have to see. It is a good theory craft, isn't it? There's going to be jungle here, you'd expect. Σετζουάνι, μπράβο! Μπουκάντα champion! Οκ, αυτό είναι Μπουκάντα champion. Σετζουάνι! Παιδιά, δεν κουράστηκα. Απλά αύριο πρέπει να ξυπνήσω 9:30-10 η ώρα γιατί έχω stream στις 11. Οπότε, επειδή πήγαμε Game 3, μόλις κλείσει το stream. Όχι, μόλις κλείσει το stream. Πάω, πλένομαι και κοιμάμαι. Boom! Αυτό ήταν σήμερα η μέρα μου. Σήμερα η μέρα μου ήταν ξύπνησα, πλήθηκα, άνοιξα stream. Έκλεισα, κοιμήθηκα και άνοιξα stream. Marathon! And again, it's fine to scale into the later portion of the game with. Not going to do particularly well in trying to match the push from this Varus Nico. Sivir Lulu, okay, actually Sivir true. Strong, is the other answer to strong. just try and match the push. Κάναμε Sion. Because I don't think you have enough with the Jinx. Νομίζω ότι το Varus εδώ More than likely going to be the play. το δίνει στον Παντάκ. Το δίνει στον Παντάκ. Και παίρνεις κάτι. Τι παίρνεις πάνω στο Sion? Και το Sion δεν έχει τρελά counter. Θα μου πεις ο Rooster είναι. Ο Rooster είναι, δεν ξέρω τι μπορεί να πάρει.
Έκανε Σάββαθον χωρίς τα subs. Όχι φίλε μου, αν έκανα Σάββαθον τώρα θα παίζει VOD. Το κόλπο με το Σάββαθον είναι ότι δεν στριμάρεις. Παίζεις μόνο VODs. Ουλαφ! Έχει πάντα μία λύση αυτό το παιδί. Shifters, να κερδίσετε. Τουλάχιστον τότε θα είναι δίκαιο και θα γίνει πράξη. Του σήκωσε όφι, το ξέρω ρε, το βλέπα. Μήπως τελικά το μέτα δεν είναι μέτα και πρέπει λίγο να μαγειρεύουμε, να βρίσκουμε κάτι έτσι φρέσκο, κάτι καλό. Λέω τώρα, μήπως μερικές φορές πρέπει να βάζουμε το χέρι μέσα στη σακούλα λίγο πιο βαθιά για να βρούμε αυτά τα picks. 4 fans, παιδιά, 4 fans. So if I'm Shifters, focus from Bukata to get this Olaf into a position where he can become a major threat and take over in fights. And from there, I think you're in a good spot. Ρε, άκουμε λίγο. Θα σας δώσω ακριβές stats. Το game θα λήξει στο 27-30 περίπου. Okay. Γύρω στο 27-30. Το early game θα είναι even μέχρι το 10. Προς το 14 θα γίνει μεγάλο boom. Εκεί θα σπάσει τη διαφορά. Και από το 14 μέχρι το 27 η ομάδα που κερδίζει θα στον πάρει. Αυτό είναι. Ρε, 27-30! And that'll be just about it. But as you said, running over KC in this game. I'm curious about top lane. I see if Brewster can accelerate. As you said, Bukata. I mean, he's got a lane to gang. He's got the setup, but with Sejuani and Olaf early, how much fun is Kana going to have? Whoop! Outplayed. Again. Yeah. It's If Brewster just gets to chase you down at any point in time, it's just not fun. Ο Γιάι ξεκινάει το red. Αυτό με κάνει να πιστεύω ότι θα γανκάρει bot ή θα κάνει recall. Σπάνια παίρνεις το red και μετά κάνεις clear προς τα πάνω. Θα μπορούσε να πάει recall, long sword, topside clear, gang, scat. Πώς το bot, λέει πώς pusher το bot του, δεν υπάρχει. Είμαστε παρανοϊκοί, οπότε αν τον τώρα... Α, πάει για invade, περίμενε. Πάει για invade στο blue. Θα μπορούσε. Βλέπετε, μπει μέσα στο σπίτι τους τώρα. Είναι πιο δυνατός στη level 3, πολύ πιο δυνατός. Πρωτάρει πάνω από τον τοίχο. Η Λούλου ξεκινάει το ταξίδι της. Ο Μπουκάντα λέει όπι μάστεγος. Έχει smite. I mean, nice timing off the invade and honestly, good roam from Busio to support. So I'm still watching just this top lane wave because this is where the Βάρος free λίθαλ starts to tempo. kick in and Ήρθε η ώρα του. Σου λέει lethality αν παίξω, έχουν τρόπους να πέσουν πάνω. Έχουμε Sion, έχουμε Knock, Ulti Sivir. Οπότε τουλάχιστον να βγάλω κάτι να βαράω. Αν πέσουν πάνω μου να είμαι ανταγωνιστικός. Και από πίσω τους. Το play είναι να βγει πίσω από το bot lane της KC. Αν κάνει jump από το θα περπατήσει απλά, δεν ξέρω τι κάνει. Οκ, έκανε τη βόλτα του, παιδιά, έκανε τη βόλτα του. Upset Sivir, αυτός έχει Λούλου, φίλε μου. Ο Upset έπαιζε με ψευτο Enchanter. Δεν είχε Enchanter πλέον. actually no, not going to take it. So moving back down towards his Raptors. So this will delay the level or the second. Δεν μου δουλεύει το overlay, κάνει ένα refresh. But Yike has already picked up at least a little bit more when it comes towards the experience. So he's less reliant on that Scuttle Crab to hit his level 6. And this will now deny Θα τραπάει στο Scuttle και μετά το Scuttle Blue. take over to level 6. Και μετά το Blue Recall θα ήθελε invade, αλλά δεν έχει item. Ακόμα είσαι πιο δυνατός. When it comes to
Δεν μου δίνει σημασία. Είμαι φίλε μου. Είμαι η κοπέλα σου, θες σημασία. What do you want? Βλέπω τρίτο game ανάμεσα σε KC και Shifters. Είμαι locked in. Έστειλα πιο πάνω. Έβρισες τον Kalist και είπες ότι για το Rooster θα γιορτάσεις Pride Month. Θα τη σχολιάζω εκεί. Help. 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 Nice barrier. Goated. Το Pride Month σε πόσο είναι, σε ένα μήνα δεν είναι. Hang on a minute. Trimmy's out of mana. That's the only thing probably saving him from a potential tangle barbs. I was keeping an eye on the W prop though, because I'm pretty sure Nico with that fourth auto attack would have killed Kalist. Agreed. But, tangle barb is there. The turret, hang on. Bootsy almost does it with the minions, but now getting chased down. Paddock, he's gone lethal. Εντάξει, έχει heal, έχει flash και το heal να χάσει σημαντικό είναι εδώ. Shield over the help picks. Nice hail of arrows. A slow flash. Busio heals, then flashes. The piercing arrow. Almost. Busio. Πήγε ο Paddock να κάνει τα plays. Τώρα θέλω να σκεφτείτε, παιδιά, την Shifters με άλλο jungle και support. Δεν θα ήταν top 5 team στο EU. Θα ήταν. Ο Rooster και ο Paddock είναι πολύ καλοί για LEC. Είναι ωραίοι παίκτες και ο Nuke είναι μια χαρά για LEC. Η Blitz του την κάνει. Και αλλάζεις τους πράκτορες και είσαι έτοιμος για πάρα πολλά πράγματα. Υπερβολή, καμία υπερβολή. Ο Rooster γκαπάρει όποιο lane τον έχουμε δει. Ο Paddock δεν έχει χάσει από κανένα AD, είναι πάντα ανταγωνιστικό στο lane. Ο Nuke ξαναλέω είναι serviceable, τη δουλίτσα του την κάνει. Αλλά μετά θες Ευρωπαίους. Razork στο jungle, πανεύκολο, στον δίνουμε. Στον πουλάμε, 1 εκατομμύριο. 1 εκατομμύριο, 200 έδωσες για τον Μπουκάντα, 1 εκατομμύριο για τον Razork. Και για support, ποιον να σου δώσω για support, πάρ' το send του. Αυτό ήτανε. Πού σε μπανάρει. Εγώ φέτος είμαι Diablo fanboy Goat. Αύριο ο Goat θα καπάρει την T1. Σου έκανε stream όλη μέρα. Όλη μέρα. Αυτό το stream δεν κλείνει. Οπότε, παιδιά, αν σας αρέσει το content, να σας αρέσει το stream, μπορείτε πάντα να κάνετε ένα sub. Δεν χρειάζεται, αλλά με βοηθάει πάρα πολύ για τις ώρες που περνάμε εδώ και θα έχουμε ακόμα παραπάνω co-streams. Yay. Αύριο να είστε εδώ 3 το μεσημέρι. Είσαι low-key underage. Μην τα λες αυτά στο ίντερνετ, έχουμε μερικούς περίεργους εδώ. Έχουμε μερικούς περίεργους εδώ, τώρα μπορεί να λάβεις μερικά whispers. Αν δεις κάποιον που τον λένε Captain Pumplank, μην απαντήσεις. Ωραίο freeze. Follow-up στο stun. Περιμένεις ο Yike. Πιάνει το fear, το damage οριακά δεν είναι εκεί για τον Yike. Τον φλασάρουν μέσα στο tower. Double kill για το Fidi. Βας. Και ο Μπούσιο δεν έχει flash. Τον μπεϊτάρουν. Τον φτύνουν. Παιδιά. Ποιος είχε γράψει πριν ότι κάποιος έγραψε ο Nuke καλύτερος από Punisher 24-7. Ποιος το είπε αυτό. Basically, the ping goes down onto Krugs here to be like, I think Bukata's gone to finish out clearing his top side. So that's why they weren't expecting Bukata to Όποιος το έγραψε, respect. Usually, Yike tries to respond, but there's too much damage already in this mid lane. And Yike can't το knock είναι dog shit. Το knock είναι dog shit. I think Nuke today has had a pretty decent day. I mean, the first game, like, a little bit slow off the bat. I mean, Zero Oriana was not his. He had an insane shuffle that could have been game-breaking if Shifters weren't in a bad spot. KC, ήσασταν η μία ομάδα που πίστευα, bro. Μέχρι το Game 1 ήσασταν η μία ομάδα που πίστευα. Μετά το Game 1 η μαγειρική ξεκίνησε.
Είναι αργά μωρέ και πρέπει να κοιμηθούν τα παιδιά. Παίρνουν πάνω στον παντάκ που δεν έχει flash αλλά έχει barrier. Το barrier εδώ σε σώζει ή XD. Μάλλον προς το XD την από ό,τι φαίνεται. Καλείστε και Busio με το 2v2 kill. Παιδιά! Να το πάμε σε ρί μέχρι αύριο το πρωί. Fuck it. Δείχνουμε LCS. Για το βράδυ βλέπουμε σειρά. Οκ, θα βάλω να δούμε καμιά σειρά. Θα μαύρα μεσάνυχτα. Το πρωί βάζουμε παιδικά. Οκ, σαν είμαστε στο Star θα βάλω 2 επεισόδια Yu-Gi-Oh, 2 επεισόδια Pokemon. Και θα βρούμε. Γενικά θα παίξουμε 2 ώρες παιδικά. Και μετά έχουμε LCK. Kill's going to mean so much, especially when Cassiopeia, when Nuke just got many resources in the mid lane. There's a lot of focus around this lane as Noxious Blast is dodged away by Yahoo, grounded by the Miasma as Bugada hovering with the Glacier Prison again. Από το ίντερνετ. Yahoo, his flash is available. Θα βάλω καπετάνιο Drake. Στο eFood έχει 24 ώρα σίγουρα. Τα πάντα έχει στο eFood. Μπρο, το πλαίσιο βάλανε στο eFood. Άντε πάλι, το έχω ξαναδεί αυτό. It's like déjà vu. Θα ήταν ωραίο πρόγραμμα αυτό. Darkness. Το σκοτάδι. Σιγά σιγά παίρνει μέσα στο Rift. Έχουν πιάσει τον Nuke. Ο Trimby. Bro Trimby. Εγώ στριμάρω ρε μαλάκα τόσες ώρες. Εσύ κάνεις ulti στο κενό. Έχεις τρελαθεί. Ο Yike βέβαια δεν έχει flash. Και αυτά είναι τώρα διπλά buffs για τον Nuke. Ενώ ο Boosty of Fam τρέχει μακριά. Θα το ζάρει το μαστίγιο από τον Bukada. Αλλά πάλι ο Nuke στο 3-0. Shft is 1.5k gold lead in Dagda. They're running again. Usually I'm here to praise KC for the decision making, but it is not. Passion. Wild growth, it's going to save his life. Hailabara is not up and available, otherwise Paddock would have had a kill. Για ο Yike είναι ζαλισμένος. Έπαιξε τόσο καλά Vike και μετά ζαλίστηκε. Και το Wukong ήταν top tier. Κουβαλάει το Nuke πριν κουβάλισε. Για να το παιδιά, ισχύει ότι ο Trimby αυτό που έκανε είναι zoning ulti. Shifters, all 4 members can immediately turn on to the play on the bottom side. KC split, indecisive, and Shifters are punishing. Hey yo, shout out σε όλα τα παιδιά όπου Σάββατο 12 η ώρα βράδυ είναι στο stream. Οκ, γιατί το λέω αυτό, γιατί σε ένα λεπτό θα είναι Κυριακή. Οπότε shout out σε όλα τα παιδιά όπου επιλέγουν να μείνουν σπίτι ή να πάρουν το κινητό και να ξοδέψουν χρόνο εδώ για να δούμε αυτή την παιχνιδάρα KC vs Shifters Game 3. Οκ, ένα από τα παιχνίδια τα οποία δεν μπορείς να χάσεις, ρε φίλε. Δεν θες να χάσεις. Το content απεριόριστο, το Duck Paper εδώ 25 μέρες σε ρί. Δεν έχει φύγει από το stream 25 μέρες, παιδιά. Είναι σπίτι 25 μέρες κλεισμένος. Αφού δεν έχουμε λεφτά να πάμε και ποτό, αδερφέ μου, ο Yike έχει σίγουρα λεφτά μετά από αυτό το game, γιατί αποκλείεται να παίζει έτσι. Αποκλείεται αυτό να είναι κανονικό performance. Βαρύ, βαρύ. Αν είναι μάγκες, όποιος θέλει λεφτά για ένα ποτό, να μην έρθει σε μένα, γιατί εγώ δεν πίνω. Να πιείτε νεράκι, παιδιά. Νεράκι, να πίνετε νερό, 1,5 λίτρο την ημέρα. Οκ, είναι απαραίτητο. Διαλύει το λίπος, ενυδατώνει, φροντίζει τα πάντα. Ποιος Souls-like θα παίξουμε αύριο, το Κρίσταλα. Nuke, this is the BDS Nuke that we used to highlight as like this guy is the role player who can also step onto carries, who really carries the organization. I feel like it's been a while since I could consistently be like, yo, Nuke is just god tier. I mean, in this series... 1,5 λίτρο είναι λίγο, aim for 2,5. 2,5 λίτρα τη μέρα, τι λες ρε. Ξαδά έχει πάει 1,80. Yike με το comeback. Now though, how much water should I drink a day?
for most healthy adults, National Academies of Sciences. 3.7 liters. Oh shit, μπορεί να είναι μέσα. Έχουν πιάσει, εντάξει. Το game γυρνάει. Αλλά είναι και τα υγρά που έχουν τα φαγητά, λέει. Suddenly KC not looking as rolled over as they were expecting to. This is a too sloppy mistake. Well, less so for Trimby in that case, but sloppy mistake from Nuke on the mid lane. He gave over so much gold. Ωραίο ήταν. We go from 1.6 to 800. Yeo's on the board. And Nuke. Ωραία, το game πλαγίρισε. Ήταν 2K διαφορά που πήγε διαφορά. Παιδιά, δεν βλέπω τη διαφορά, είναι η αλήθεια. Ο Νιουκ πέθανε, αν και είναι πιο δυνατός ο Νιουκ. Ο Καλίστε παίζει carry pick. Αν ρολάρουνε Cloud Soul οι Shifters για να μπαίνει ο Olaf μέσα και να κάνει αού. Τσατ, καλημέρα boys. Πόσο καιρό έχουμε να αλλάξουμε μέρα μαζί? Πόσο καιρό έχουμε να πούμε ότι αλλάξαμε μέρα μαζί? Πολύ. Πάρα πολύ. Σε μέρα ακόμα 11. Κρίμα. Κρίμα, φίλε μου, σε μία ώρα να ξέρεις θα έχει πάει 12, Πρέπει να φύγω δυστυχώς. Το δέχομαι. Άλλη νύχτα, boy. Αύριο εδώ, όλη μέρα. Ένα VIP παρακαλώ. Sadness, θα πάρεις VIP. Οκ, όταν βγει πάλι το Πασόκ στις εκλογές. Οκ, ο Παντάκ πηγαίνει Dusk and Dawn. Εγώ θέλω mod θα πάρετε όταν γυρίσει η Παπαρίγα στο κουκουέ. Όλος είναι στο Λονδίνο. Bro, έχεις πάει στον πύργο του Άιφελ. Well, than I was expecting for Shifters is that top lane. Like, we were excited to see what this Olaf could do. They knew that it was into the Scion. We haven't really seen Rooster been able to take over, and at this stage, I think you're kind of bypassing the difficult phase as Kana. The unending despair are going to keep you topped up. You're clearing. Πώς θα μπορώ να έχω mod? Όχι. Here we go. Ο Γιάικ δεν το πετύχει κάτι. Νταϊβάρουνε πάρα πολύ deep μωρέ, νταϊβάρουνε πάνω στον Σάιον. Ο Γιάικ μπορεί να πεθάνει, αλλά έχουν πάρει ήδη kill πάνω στην Σέτζου. Ο Olaf χρησιμοποιεί το Ragnarok για να μην φάει τον knock-up και ο Καλίστε ήδη κυνηγάει για να παίξει το δικό του fighter μετά ο Παντάκρη πάνω του κάνει πάρα πολύ damage. Αυτός ο βάρος είναι φέτος και μετά πετάει τα δικά του βέλη. Βέβαια ο Κάνα και το δικό του flash είναι πάνω στον Παντάκ και ο Παντάκ τώρα υποφέρει. Φλασάρει στην ομάδα του και φεύγουν όλοι μαζί, αλλά ο Bosin μπει μέσα με το massive slow. Το knock-up του Κάνα δεν πετυχαίνει, όμως τώρα ο Καλής μπορεί να πάρει τα kills. 2 στο όνομά του και η Ρούστα δεν έχει το Ragnarok, δεν έχει που να πάει, έχει μόνο ένα flash και μετά πρέπει να το παίξει. Ο Καλίστε πιάνεται και ο Καλίστε μετά παίρνει το δικό του kite. Ντοτζάρει το axe, παίζει το fight. Ο Ρούστερ είναι εγκλωβισμένος, δεν μπορεί να κάνει τίποτα, μόνο minions στο διάβα του. Και ο Καλίστε εδώ λέει welcome to France, mon ami. Παιδιά, τι είχα πει, προς το 14 είχα πει θα σπάσει το lead. Οκ, είχα πει ότι στο 14 κοντά θα γίνει fight όπου μία ομάδα θα πάρει μεγάλο lead και από το 14 μέχρι το 27 αυτή η ομάδα θα τον πάρει και θα πάρει το game. Για να δούμε ο TL Nero, ρε φίλε, για να δούμε αν ο TL Nero ξέρει κάτι. Οκ, αυτό το fight έγινε κοντά στο 16. Ήμουνα 2 λεπτά off, Αλλά παραμένω και επιμένω. 27,5 είχα πει. Ο Καλίστη είναι μια μηχανή, ρε. Got the polymorph onto Nuke, then flashes in aggressively to get the AoE slow onto several members.
Όλαφ. Νιουκ, κουνήσου ρε. Νιουκ, γιατί δεν κουνιέσαι. Δεν μπορεί να κουνηθεί ο καημενούλης. Δεν μπορεί να κάνει ούτε ένα βήμα εκεί. Βέσει κάτω Γιάικ. Πάνω στον Βάρους. Το knock versus Βάρους είναι πάρα πολύ ωραίο. Πάρα πολύ διασκεδαστικό. Βάρους, κουνήσου ρε. Βάρους, γιατί δεν κουνιέσαι. Σου κάνουμε πέρμα εσύ. Ξεκινάει το show, boys. Ξεκινάει το show. Τι είπε chitty bang bang. Πάντως το Sion πόσο σπαστικό πικ. Αυτοί οι shifters πρέπει να καταργηθεί. Έλα ρε φίλε, πριν παίξανε η Ρέλια και κέρδισαν. And now they're moving across the map as a 5-man unit, playing around Yike and his ulti. And the stuns from Yehu for the follow-uppers. Bottom lane turret under threat. Roos is the only one there. And the rest are shifters. Εντάξει, τώρα το γυρνάνε. Να, ο Καλίστη είναι πάρα πολύ δυνατός. Και ο Κάνα μπορεί να κάνει tank και τα παιδιά μου. Όταν κάνουν τα πάντα ωραίο spellshield. Υπάρχει άλλο spellshield, το Καλίστη είναι μέσα σε όλους. Βέβαια, Boomerang μπορεί να πάρει το πρώτο kill πάνω στον Trimby. Κάτι τίποτα περίεργο. Τα ρικοσέτια συνεχίζουν να βγάζουν value. Μπρι μέσα στο Sion θα τρακάρει πάνω στο γουρούνι και μετά το γουρούνι θα γίνει barbecue. Όχι από ό,τι φαίνεται. Η Γιάννη μπρι μέσα αφήνει αρκούδα. Ευτυχώς για αυτούς ο Κάνα κράτησε πάρα πολύ το tower πάνω του. Και ο Παντάκ τώρα παίρνει μερικά επιθετικά βήματα όσο ο Γιάικ τρελαίνεται. Ο Γιάικ πραγματικά έχει βάλει τα δύο πόδια σε ένα παπούτσι στην αντίπαλη ομάδα. Γιατί τώρα ο Μπούσιο μπορεί να κάνει damage αν και φοβάται λίγο. Το shutdown θα το πάρει ο Νιουκ. Μπορεί να φοβήθηκε και πολύ, όχι απλά λίγο, γιατί εδώ οι άλλοι είναι σε ένα περίεργο σημείο. Πραγματικά σε κρίσιμη κατάσταση μπορούν να φύγουν βέβαια από το Rift. Και το fight δεν τελείωσε ακόμα, ο Καλίστη είναι εκεί. Καλίστη! And Kalist is able to use the on the hunt to get KC out from underneath the tower. The immediate Ragnarok, there's the spell shield from Yike. KC buys. Εδώ ο Καλίστη δεν είχε spell shield, οπότε τον knock-up τον επηρέασε πολύ. Αλλά ο Yike θέλω να δω γιατί θόλωσε έτσι και όταν βγήκε από πίσω τους, πήγε μέσα και έκανε flash fear. Εδώ, προσπαθεί κάτι να χτίσει, τα chains βρίσκουν στόχο. Και ο Yahoo θολώνει, δηλαδή σκοτώνει. Ενώ ο Καλίστη έχει δύο άτομα εδώ, λέει «Οπ!» Για να κάνει flash εκτός. Αλλά πίστευε πως το είχε, αλλά δεν κάνει land of fear. Μπορεί να μπαίνει μέσα, αλλά ο Νίκ το περπατάει. Δεν είναι μόνος του. Γιάχου είναι μόνος του. Όμως το σκοτάδι. Θέλουν να κλείσουν τα φώτα. Έχει flash. Το χρησιμοποιεί. Όλαφ κοντά. Δεν χρειάζεται καν να κάνει Ragnarok. Έκανε και το πατάκι για να πάρει movement speed. Αλλά θα σκοτώσουνε και αυτό είναι μείον ένας jungler. Όσοι παίζουν knock είναι τρελοί. Ακούστε λίγο, όσοι παίζουν knock απλά είναι αυτοκτονικοί τύποι. Και μπαίνουν μέσα με το Γιούτσο. Πραγματικά μπαίνουν μόνο ευθεία, δεν έχουν jungler τώρα. Ωραία, εδώ οι KC κερδίζουν το game, GG well played. Αν δεν κερδίζουν οι KC... Oh shit. Oh shit. Δεν είναι ένα kill. Ο Καλίστε βαράει. Ο Καλίστε βαράει. Το tempo είναι lethal. Πέθανε. Κάτσε, ο Νιουκ φτύνει έτσι. Ο Νιουκ φτύνει μπάρες. Και μαζί με τις μπάρες φτύνει και τον Κάνα. Ο Ρούστερ είναι low, αλλά το lifesteal που έχει είναι αρκετό για να μείνει ζωντανός. Ο Κάνα φλασάρει από τον τοίχο. Δεν πετυχαίνει knock-up. Ρε δες εδώ που οι shifters σήμερα μου ήρθανε δυνατοί. Οκ, σήμερα οι shifters έχουν έρθει πολύ ισχυροί. Έχει σε 5 ulti ο Yike. Ο Yike μπορεί να κάνει και ulti για το επόμενο kill. Darkness. Τώρα είναι πάνω στον Ούλαφ. Ούλαφ κεραυνός. Ούλαφ auto attack. Χάνει το ulti, γυρνάει για να παίξει fight. Έχεις λίγο lifesteal, αλλά είναι λίγο όντως. Ανταλλάζουν kills. Μακελιό! Actual μακελιό!
gets the Mikhail's Crucible onto Kalist. So the turnaround starts to come through. Kalist ends up getting clipped by the axe. Trimby sees this as a chance. Spell shield, Mikhail's. Kalist gets to flash away. Busio then ends up protecting Kalist so much of this. Ο Μπούσιο λέει ας πει δούλες εδώ, λίγα slows εκεί. Εδώ ο Kalist θα μπορούσε να μην έχει φάει το CC. Αργότερα, μωρέ, αργότερα όταν έχει τον Ghost μπορεί να είναι πολύ πιο εύκολο. Εδώ ο Μπούσιο παίρνει το value πάνω του. Τους κάνει ένα όμορφο slow σε δύο άτομα και αυτό επιτρέπει στον Yike να καταφτάσει στο fight. Η μπρομάσια εδώ. Το ότι πρέπει ο Μπούσιο να σμερφάρει με Λούλου. I don't know what's happening. 24 kills, 24 minutes, 2,500 gold lead for KC. But somehow new. Είναι μακελιό όμως έτσι, είναι μακελιό, έχουμε ένα kill per minute. Κάρουνε dive στον Όλαφ. Τι τρέλα είναι αυτή. Δεν ξέρω αν τον σκότωναν με κάποιο τρόπο. They do have soul point upcoming if they can pick it up, but KC backing off, maybe thinking about Baron. It's Kalist, the captain for KC. Το game τελικά μπορεί να κρατήσει πολύ. Η Casio 3 items με μπότες. Ο Παντάκ είναι πάρα πολύ φτωχός. Busio δεν έχει πάει sensor, καλή επιλογή σε αυτό το game. Η Annie Void Staff δεύτερο, δεύτερη φορά σε ρί που βλέπουμε Void Staff δεύτερο. Το έκανε και ο Πανούλης πριν. Kana running in, it must be because it's 11:15. These players are getting a bit silly. But it's KC ready to keep the undefeated streak. Tangle Bar's going to connect onto Kana. He found Noxious Blast. Ο Κάνα δεν τρώει και πάρα πολύ damage. Αυτό το damage σιγά σιγά στα κάνει δικά από την Casio μόλις πάρει το Conqueror. Gets a range as Shike has now found out. He gets over the wall, jumps into action. But shifters are the ones who are helping. His laner Slowq will be competing for SK Gaming. Mad. Mad. Φέρανε Κορεάτη στο mid SK. Αυτά τα qualifiers μπορώ να τα δείξω, Ο Παντούκ. Ο Παντούκ. Παντάκ πριν ρε φίλε ήσουνα prime ruler και τώρα είσαι TL Nero όταν παίζει auto flate και αλλά παρόλα αυτά ο Όλαφ συνεχίζει παιδιά. Περιμένετε λίγο, ο Όλαφ συνεχίζει. Πήρε το fight πάνω του. Ο Νιούκ ακόμα προσπαθεί να χιλάρει πάνω στο knock-up. Αν φτύσει μια φορά μπορεί να ζήσει. Αλλά τώρα Κάνα. Το μεγάλο τέρας εναντίον δύο ατόμων δεν μπορεί να σκοτώσει. Θα φύγουνε. Τι game βλέπω, όχι ρε φίλε. Μπρο, απίστευτο. Απίστευτο. Ο Παντούκ πέθανε κατευθείαν. Δεν ξεκίνησε καν το fight. Δείτε τον πιάνουν. Τον εκτελούν. Και μετά μπαίνουν μέσα πολύ βαθιά για να παίξουν το fight. Η Ανούλα φλασάρει. Ο Τρίμπους μπαίνει μέσα με 3-man knock-up και μετά με root. Empowered root. Το μεγάλο αυτό που αν πετύχεις παραπάνω κόσμο κάνει παραπάνω ώρα root. Πάνω στην Sivir. Και εδώ αν ο Νιούκ έφτιανε άλλη μία φορά. Μπορεί να ήταν αρκετό, θα παίρνει το kill, θα παίρνει heal. Μπορεί να κάιταρε. Εδώ ο Yike γνωρίζει πως αυτά που γίνεται δεν είναι σοβαρά πράγματα. Γνωρίζει πως όλο αυτό είναι μία φιέστα. Αλλά μία φιέστα δεν μπορεί να τελειώσει έτσι. Θέλουμε κι άλλο. Η μέρα ακόμα τώρα ξεκίνησε. Κυριολεκτικά. Πάλι μπαίνουν μέσα, παιδιά. Ο Yike ψάχνει επιλογή πώς να παίξει το game. Ο Yahoo μπαίνει μέσα. Αρκούδα μπορεί να πάρει kill. Όλα αυτά τρέχει μακριά. Παντούκ είναι και αυτός low, αλλά μετά ο στόχος είναι ο Nuke. Το Φίδι κρύβεται μέσα στα χόρτα. Ακριβώς εκεί που πρέπει, γιατί εκεί ανήκει. Αλλά ακόμα και μέσα στα χόρτα δεν μπορεί να δαγκώσει τον αντίπαλό του. Γιατί και να δαγκώσει τον damage δεν είναι εκεί. Ο αντίπαλος του φοράει στολή από αυτές τις μεγάλες που δεν μπορεί να φάει poison. Δείτε εδώ ασπίδα που έχει ο Καν όταν πατάει W. Και αυτός είναι ένας ακόμα δράκος για την KC.
Κάτι ήξερες και έκλεισε στο μεσημέρι, πρωί είδα όραμα. Είδα μπροστά μου μια φωνή μου μίλησε και μου είπε Just do it. It's gonna be a banger tonight. You said banger. But I see an unstoppable onslaught that's available for Kana soon, who's been making You got my attention. Shifters have to approach Casey in river first dagger, break it down before. Και αύριο η μέρα είναι ακόμα καλή. Η αυριανή μέρα είναι 3 φορές η σημερινή μέρα. Με νιώθεις. If he can get that Seeker's arm guard off before the key abilities from this Annie go off, he's in a great spot. Good news for Shifters though, no flash on Annie, makes her significantly less threatening in these fights. And you're looking at Trimby, who's been fantastic, honestly, in keeping these fights spread out, trying to buy space for the back line. Paduk, with 3 items... Έβγαλε 3 items σοβαρούς, αλλά μου φέρετε πάρα πολύ meme. Oh wow, τον πιάσαν. Πέθανε, το κάνουνε TP. Ο Σάιον απεβίωσε. Oh, the crazy Trimbus. Rogue Trimby. Κλείνει τα φώτα ο Νοκ και ο Trimby λέει μπορώ να μπω. Wait, ο Νοκ είναι αντίπαλος. Δεν μπορώ να μπω τελικά. Δεν το σκέφτεται. Αν και ο Yike το στέλνει, δεν μπορεί να πάρει τον Baron. Παιδιά, εδώ ο Yike πιάνεται. Και ο Yike θα χάσει τον Guardian Angel του. Ο Καλής είναι η μόνη επιλογή. Ο Trimby πεθαίνει γρήγορα. Ο Καλής δεν φλασάρει μακριά. Ο Yike θα φτάνει και αυτός. Ο Παντάκ ανενόχλητος μπορεί να παίξει το fight. Ο Καλής δεν παίρνει στο frontline. Είναι το fight της Sivir. Παιδιά, αυτή η Sivir τους γκλαϊντάρει, τους χορεύει, τους κάνει ό,τι θέλει. Και ναι, ο Παντάκ μπορεί να αφήνει low τον Yahoo, αλλά δεν τον σκοτώνει. Big Man Kalist. Big Man Kalist. Το λύγουν. Έχει Baron σε Τζουάνι. Μιχάλης σε Τζουάνις. Έχει ακόμα Baron. Το καθυστερείτε, δεν το λύγουνε. Δεν κάνουν καν damage. Το tower δεν έχετε τίποτα. Δεν τρώει damage. Πότε αλλάζει σεζόν, 29 το μηνός. Με το ζόρι θα πάρουν inhibitor. Θα φάνε TP. Τσατρώνε TP. Δεν έχουν TP. Είναι σε 18 περιστέρα live. Τουλάχιστον πήρε τον Baron. Ο Yike ευτυχώς είχε GA. Και ευτυχώς είχε ένα AD carry που παίζει το fight. Είναι εδώ ο Kalist πραγματικά με αυτό το dash που κάνει εδώ. Οπ! Είναι πολύ τολμηρό. Πετάει και τον boomerang, πετυχαίνει τον Bandak. Το λίγο damage που κάνει είναι αρκετό ώστε η Annie να ζήσει. Η ασπίδα του Μπούσιο. Τελευταία στιγμή πάνω στον mid laner του να τον κρατήσει ζωντανό. 5 items Sivir, παιδιά. Η Sivir είναι πλούσια, ρε. Η Sivir είναι 5.000 μπροστά. 5.000 έχει. Έχει 18.000 gold. Ο αντίπαλός της έχει 13.500. Είσαι ήδη και έτσι το 32. 14.500 gold είναι αρκετά. We're basing and we're racing, huh? Καλείστε μην πας back, καλείστε μην πας back. Chicken. Αφού θα φύγουνε, αφού φεύγουνε, πούσαρε! Minions getting the push, potential TP play I would say, but that's only a scrying ward. There's no angle here. Shifters open up bottom inhibitor, and now the pings are going down to try and set up vision around this next dragon and control their waves. A minute until that one is up and available. KC taking out onto the rift. Ο Νοκ χωρίς GA και ο Νοκ παίζει και cooldown μπότες. Θα είναι ο λίγον πιο προβληματισμένος μες στα fights. Γιατί υπάρχει CC, υπάρχουν chains, υπάρχει το ultimate σε Juan, υπάρχει CC. Αν το πετύχει είναι δύσκολο. Αυτό το βάρους είναι ένα περίεργο βάρους, όπου έγινε λίγο πιο δημοφιλή σαν pick λόγω του Dusk and Dawn. Δεν ξέρω αν μου αρέσει full, πιο πολύ από τον hit το κανονικό, αλλά πάλι. Ο Σάιον για τώρα πάει το max healing sustain build μέσα στα fights. Ωραίο cheat tempo εδώ. Ο Καλίστα τώρα έχει 5 items και η Λούλου του έχει sensor.
They're too strong, they're too strong. Cassiopeia will shred down this dragon, so no contest. No contest, dragon down. The Shifters, I would say a bit of a win here. They're on soul point, the game is still tense, but now nothing happens for another 2 minutes. Εντάξει, δεν πήραν το top in heat. Λογικά, κοίτα, είμαστε 34-36, έστω 37 λύγει το game. 37,5, είναι Baron, win fight από την KC και win το game, right? Πρέπει. For Shifters, at least they got a few more options here. Again, like Rooster, very strong. Paduk now coming online massively as well. But you can get access to Kalis, you can get access to your win condition. And for KC, it's about trying to... Απλά δεν μπορώ να καταλάβω πώς κερδίζουν fight με το AD carry να είναι τόσο πίσω. Ότι πρακτικά δεν έχουν AD carry. Είναι magic damage το mid σου, magic damage το bot σου. Το physical damage σου ρεαλιστικά είναι ο Olaf. Άρα αν ο Olaf δεν περάσει το damage, θα μου πεις resistances δεν έχουν, ok. Ούτε η Annie έχει resistances, ούτε η Sivir έχει resistances. Άρα αυτό μας ενδιαφέρει περισσότερο. Ο Sion έχει επενδύσει και στα δύο. Και ο Nock έχει Guardian Angel soon. Βέβαια αυτός ο Olaf με 4 items με τρομάζει λίγο. Αν αυτός ο Olaf πέσει πάνω στη Sivir, την σπάει. One mistake could be everything here. Randuin's picked up by Rooster. When you're talking about him running down Kalis, that's an important item. The crit negation, the slow, stride breaker and Randuin's, that's a sticking power. But that Olaf may change the game with. Can Shifters get their first series win against the top dogs of the league? Όντως οι Shifters το πιστεύουνε. Οκ, το πιστεύουνε οι Shifters, δεν το βάζουνε κάτω. Nock μπαίνει στον Olaf. Τον αναγκάζουν να ουλτάρει αμυντικά, αλλά ο Παντάκ, δείτε πόσο damage έχει φάει, παιδιά. Ο Καλής δεν γκλαϊντάρει μέσα στο fight. Τον πιάρουνε knock-up. Φλασάρει μακριά, βαράει με το boomerang, πάρα πολύ damage. Ο Μπουκάντα μπροστά του, δεν μπορεί να κάνει κάτι. Προσπαθεί να τον σκοτώσει, αλλά δεν μπορεί στο τέλος. Υπάρχει μία λούλη και μετά είναι το ace. GG, well played. Quadra kill για τη Sivir. Την κυνήγησαν αρκετά, αλλά στο τέλος, επειδή έχει μία λούλου δίπλα, να κάνει εκεί τα wild growth, τις ασπίδες, να βοηθάει με το peel, να κάνουν το damage. GG, well played. Τι αυτό, δεν θέλω κι άλλο. Ένα ακόμα, τσατ, ένα ακόμα ναι ή όχι. Να βάλω να δούμε Αμερική ναι ή όχι. Τώρα, καπάκια Αμερική. Turbo. Who's gonna stop me, huh? Who's gonna stop me? Τσάτ με ενημερώνω από το control ότι πρέπει να κόψω τις μαλακίες. That's tough. That's hard. FlyQuest Dignitas παίζει. Παιδιά, δεν μπορώ να βάλω Αμερική. Αν βάλω Αμερική τώρα που το stream είναι στο LoL Esports και μας πάρει χαμπάρι κανείς, θα μας πάρουν το δίπλωμα. Θα μας διώξουνε, θα μας πάνε στην κουλάκ. Θα μας μαστιγώρουνε κάθε βράδυ μέχρι να πούμε την αλήθεια. Η Αμερική έχει 11.000 views. 11.000. Only. Όχι παιδιά, πρέπει να πάω να ξαπλώσω ρε. Πρέπει να πάω να ξαπλώσω γιατί πρέπει να ξυπνήσω 9.30. Άρα έχω 9 ώρες ύπνου αν κοιμηθώ τώρα. Δίνουν άδεια για LCS, αφού δεν μπορώ να το δείχνω όλο. Δεν θα μου δώσουν άδεια για να δείξω ένα game την εβδομάδα. Θα σου πω τους, οι πόντους θα γίνουν refund είπαμε, γιατί πάρθηκαν με περίεργο τρόπο.
Yeah, I don't know. I feel like we had like one of the best like first games ever, and then game 2 it was also going pretty fine, but we did some small mistakes, and yeah, it kind of just exploded, and then we had to go game 3, and game 3 was also fiesta, but luckily we won, right? So that's good. I want to know what the Παιδιά, θα κάνω το μαλλί μου σαν του Yahoo. Το αποφάσισα. Λοιπόν, boys. Okay, boys. Ακούστε με λίγο. Listen to my voice. Αύριο, 11 το πρωί, έχει T1 versus BFX. Ωραίο γκέιμάκι στις 11. Και μόλις τελειώσει έχει Genji εναντίον Nongshim. Επίσης, πολύ ωραίο γκέιμάκι. Το Genji Nongshim πιστεύω θα είναι fun. Μόλις τελειώσει αυτό, έχουμε sponsor stream. Okay, sponsor stream για 2 ώρες. Θα παίξουμε κρυστάλλα. Είναι Souls-like παιχνίδι. Όποιοι μπορούν να αφήσουν το stream ανοιχτό, θα το εκτιμούσα πάρα πολύ. Θα μου άρεσε. Και μετά το sponsor stream θα έχουμε LEC. Όπου LEC είναι τελευταία μέρα. Παίζουν οι Shifters με τους Navi και οι Casey με τους Fnatic. Οπότε υπάρχει content, υπάρχει πράγμα να δούμε. Καταλάβατε? Άρα αύριο είναι μια γεμάτη μέρα με πάρα πολλά πράγματα. Από τις 11 το πρωί ξεκινάμε και καταλήγουμε μέχρι τις 11 το βράδυ, όπως και σήμερα, για χαλαρό 12 ώρες. Σήμερα σήμερα 7... εντάξει, 12 ώρες σήμερα πάλι. 12 ώρες και 2 break. Οπότε, θα σας χαιρετήσω για τώρα. Δεν νομίζω να έχουμε παράπονο. Δεν νομίζω να έχουμε παράπονο. Θα σας χαιρετήσω. Θα σας πω καληνύχτα από μένα. Ελπίζω να περάσατε καλά και ότι σας περιμένω με ανοιχτές αγκάλες αύριο πάλι για να συνεχίσουμε το stream. Έφυγα, παιδιά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και να έχετε ένα υπέροχο βράδυ. Είσαστε όλοι υπέροχοι. Bye bye, boys. Bye bye. Τα λέμε αύριο, έτσι. Ό,τι ώρα μπορείτε. Από τις 11 μέχρι τις 11 το βράδυ. Ό,τι ώρα μπορείτε, περάστε από εδώ. Πείτε γεια. Τα λέμε. Καλή συνέχεια. Γαμώ τους Casey που χάσαν το Game 2, ρε bro. GG. Bye bye. I won and then I'm so happy. And you guys happy too, right? I love you guys. Thank you so much. Yeah. Thank you so much, Yehu. Interview no 감사합니다. Thank you so much, Yaik. One more time for your team, please.